αργά. Και ύστερα νηστεία, μα η σκέψη μου πετά. Σαν να έχω γεύει πασχαλιατικά. Τι ώρα είναι? 10! Ποιος είναι πρωινιάτικα? Η άνοιξη μας ήρθε, του δώσαμε ξανά. Δουλειά κανείς δεν θέλει, μόνο ερωτά. Η μέρα μεγαλώνει, το μυαλό μου στα νησιά. Τι άλλο πια να κάνω καλοκαιριάτικα? Τα νυχτοπούλια στα λαστάλα πέφτουνε τα δάκρυα βροχή. Μαράθηκαν στη γλάστρα τα ζουμπούλια, μαύρη νύχτα μου σκεπάζει τώρα τη ψυχή. Τι σου κάνα και με εγκατέλειψες? Γύρισε πίσω γιατί μου έλειψες. Τι σου κάνα και με εγκατέλειψες? Γύρισε πίσω γιατί μου έλειψες. Αγάπη μου, αγάπη, γιατί φεύγεις, γιατί με εγκαταλείπεις, γιατί με αφήνεις μόνο εδώ και κλαίνε τα νυχτοπούλια? Δεν σε εγκαταλείπω εγώ. Ποιος? Με εγκατέλειψε η παραγωγή. Α? Με εγκατέλειψε η ψηφοφόρη. Μα το πω, τριαντάφυλλος. Δεν θα φύγεις. Η παραγωγή τους... θα σε κρατήσει. Λέει και αυτός με καμιά μακακία που και που, έτσι να περνάει η ώρα. Μα δεν θα πάει. Ούτε για 100 χιλιάρικα είπε. Ίσως με λιγότερο να πάει, αλλά δεν ξέρω τι θα κάνει. Γιατί δεν έγινε αυτό που είπε? Θα φανεί. Ο κόσμος με εκδικήθηκε. Εκδικήθηκε την αγάπη μας. Η Κάλπη μίλησε. Ναι. Αντίο. Αντίο. Μπράβο στα παιδιά που προσπάθησαν. Να πες μπήκα ένα θεατρικό, να περνάει η ώρα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Με ελικόπτερα, με ελικόπτερα. Πάμε, γιατί έχουμε ετοιμάσει εκπομπάρα σήμερα. Σας βλέπω. Πάρε τον κορμό, παιδί μου. Πάρε τον κορμό. Όχι, όχι, μην το κάνεις ούτε για αστείο. Βέβαια, ωραίο το σενάριο, αλλά εγώ δεν ήταν να στεναχωριέται ο Μάριος Πρία, όμως μια ανακούφιση θα στο πρισμικό του. Είναι στεναχωριέται, καλέ. Έτσι σαλή έγινε χτες. Βγήκε η άλλη, το πήρε όλο πάνω της. Είπε, μη σας νοιάζει, εγώ για την αγάπη θα τα δεχτώ. Όλα. Δέχτηκε τα πυρά, δέχτηκε τα βέλη και αυτός. Εγώ νομίζω ότι απλά ξενέρωσε. Στη φάση τώρα επέστρεψε στην πραγματικότητα. Εκεί ζούσε μια άλλη φάση και λέει: Όχι, τώρα αγάπη, πρέπει να αντιμετωπίσω την αλήθεια. Ο Μάριος Πρίαμος θέλει να σώσει το τομάρι του ξεκάθαρα. Κάθαρα. Ξεκάθαρα. Ποιος θα είναι υποψήφιος την επόμενη εβδομάδα? Έλα μου, ντε. Αναρωτιέμαι. Για να δούμε. Δεν θα την πληρώσει κι αυτός τώρα? Τι, έτσι μείνει. Μα τι είναι αυτό, για να βγάλει την ερώτα. Μόνο αυτή θα την πληρώνει, δηλαδή μόνο αυτή φταίει. Να τα λέμε και αυτά, παιδιά, μόνο αυτή φταίει. Και αυτή γιατί πήρε πάνω της, ανεφορείων, ανεφόρων, ναι, αγάπη. Αλλά αυτή είχε μία, μέσα σε όλο το παράνομο και το να πούμε το... Ναι. Όχι ρε παιδί μου, ότι η ίδια το πήρε όλο πάνω. Λέει εντάξει, το δέχομαι, στο κάτω-κάτω δικό μου είναι, εγώ θα τα ακούσω, εγώ θα τα φω. Where is love, there are no limits. Ναι, παιδί, πάρε να σου πω κάτι. Κυριακή έγινε όλο αυτό. Τετάρτη φεύγει. Τρεις μέρες μαναφού και να τα χαλάσεις όλα για τόσο λίγο, αμαρτία δεν είναι? Μπορεί να ήταν πιο πολύ τελικά, να μην ήταν τόσο λίγο. Όσο δεν ήταν μπορεί να είναι εμείς... σε το GNTM να έχουμε. GNTM. Να ξαναμπεί μέσα. Να ξαναμπαίνει, ωραίο θα να γινόταν αυτό. Να ξαναμπεί. Επιστροφές, καταστροφές θα πω εγώ. GNTM. Πάμε στο πρώτο μας μούλτι να ξεκινήσουμε. Ο Δημήτρης Ουγγαρέζος. Θα πήγαινε, πιστεύετε, στο Survivor? Θα το ήθελα να το δω αυτό. Θα το ήθελα και εγώ να το δω. Η αλήθεια είναι. Ελισάβετ Σπανού, αν δεχόταν πρόταση για το Survivor All Star. Τι θα απαντούσε, θα πήγαινε ή όχι? Η Ευρυδίκη Παπαδοπούλου ταξιδεύει τελικά για τον Άγιο Δομήνικο. Θα τα κάνω όλα ρωτήσεις, θέλετε? Ναι. Η Αλεξάνδρα Παναγιώταρου μιλάει για τον αποχωρισμό της με το Στάδιο και δηλώνει θα ήταν ικανή να πάει στο Survivor αν της γινόταν πρόταση. Η Έλενα Μαριπόζα Κρεμλίδου μίλησε με τον Μπό μετά την αποκάλυψη της σχέσης Καρολίνας Μάριου. Βάζω όλα ερωτηματικά. Ξεκινάει καταφατικά και γίνεται ερώτηση. Η Μαριπόζα μίλησε με τον. Και ο αγαπημένος της εκπομπής, τριαντάφυλλος, ναι. Κόλαφος, μιλάει για τον Μπό, για τον Βασάλο, αλλά και για μια πιθανή επιστροφή του στο παιχνίδι, αυτή τη φορά, με τι? Με τι? Με ελικόπτερο. Ρίχτε. Με ελικόπτερο. Ελικόπτερο.
Ένα μεγάλο πάρτι δόθηκε χθες και πολλοί ήταν οι εκπρόσωποι της showbiz που έδωσαν το παρόν. Εκεί φυσικά βρέθηκε η κάμερα της εκπομπής μας και ο δημοσιογράφος μας Γιώργος Οικονομάκης. Αν του χρόνου σου γινόταν μια πρόταση να μπει στο Survivor, πολύ καλή πρόταση. Με πολλά λεφτά θα το σκεφτόσουν. Εντάξει, τα λεφτά τώρα που το λες λίγο με θίγει, γιατί δεν είναι τα πάντα τα λεφτά. Ωστόσο, όχι. Δεν θα το σκεφτόμουν σε αυτή τη φάση. Αλλά δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται, ποτέ μιλες ποτέ. Θερό να παρουσιαστεί θα το σκεφτώσουν. Ναι, αμένα. Αυτή είναι η δουλειά μου. Αν γινόταν η πρόταση, θα τη δεχόσουν να πήγαινε σε Survivor εσύ. Μόνο προτάσεις γάμου δέχομαι, να ξέρεις. Λοιπόν, όχι, δεν θα πήγαινα σε Survivor, αλλά δεν θα με καλούσαν. Το κομμάτι της επιβίωσης θα ήθελα να το ζήσω. Μου αρέσει πάρα πολύ το Survivor σαν παιχνίδι επιβίωσης. Το κομμάτι το reality δεν θα ήθελα καθόλου να το ζήσω. Όπως και ευτυχώς δεν το έζησα πέρυσι γιατί έφυγα πολύ σύντομα. Στο δικό σας παιχνίδι, τότε είχε γίνει κάτι αντίστοιχο που να μην μαθεύτηκε ποτέ. Α, όχι που να μην μαθεύτηκε. Εμείς πέρυσι είχαμε τσακατσούκα Μυριέλα. Το θυμάσαι αυτό το ιδίλιο. Ναι. Για να μου στήσει ελευθερία, δεν νομίζω ότι θα έμπαινα. Δηλαδή, δεν θα έμπαινα στο τρυπάκι να το παίξω αυτό το παιχνίδι. Να το συνεχίσω κι άλλο. Το βρήκα φτηνό όλο αυτό που συνέβη με αυτά τα δύο παιδιά εκεί πέρα. Με τον Πόση έχεις μιλήσει καθόλου? Όχι, δεν έχω μιλήσει. Απλά πραγματικά του έστειλα μέσω social media ένα μήνυμα ότι είναι ένας άρχοντας πραγματικά και το διαχειρίστηκε με πολύ σεβασμό. Έκανε θέση. Στο σπίτι μου μπορεί να τα σπάγα, μπορεί να τις τρύπαγα, τα λάστιχα αν ήταν το αυτοκίνητό του, θα σου πω από κάτω. Δεν ξέρω πραγματικά. Είναι έτοιμα οι βαλίτσες, θα μπεις, τι θα γίνει? Δεν είναι τίποτα έτοιμο. Και πέρσι όταν είχα πάει δεν είχα κάνει κάποια ιδιαίτερη προπόνηση. Γενικά ξέρω ότι έχω το στόχο, ξέρω ότι είμαι αργή σαν σαλιγκάρι. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Εγώ αυτή τη στιγμή που έχω έτσι χωρίσει, θα ήθελα να πάω. Έχει γίνει κάποια κουβέντα. Πιστεύω ότι όλα είναι από την παραγωγή, έτσι, βάσει το πώς θα εξελιχθεί το reality. Βλέπουμε ότι οι εξελίξεις τρέχουν. Το ότι χώρισα και θέλω να μπω στο παιχνίδι είναι γιατί φεύγω και αφήνω πίσω μου την τρίμια. Είναι επώδυνος ο χωρισμός? Είναι επώδυνος ο χωρισμός? Πάρα πολύ είναι επώδυνος ο χωρισμός, όταν ειδικά υπάρχει αγάπη και έτσι χωρίζεις όχι με άσχημο τρόπο και συνεχίζουν τα συναισθήματα και υπάρχουν. Βέβαια, ένας χωρισμός είναι επώδυνος, είναι σαν ένας θάνατος. Στην Καρολίνα, με όλα αυτά, ξύπνησε το κομμάτι αυτό. Ο καθένας έχει άλλη προσωπικότητα και βλέπει αλλιώς τα πράγματα. Εμένα δεν μου άρεσε γιατί είχε κάποιον άνθρωπο έξω και δεν ήταν όμορφο αυτό. Υπάρχουν και οικογένειες. Από εκεί και πέρα, okay, δεν έκανε και κάτι εγκληματικό. Μπορεί όντως να τον ερωτεύτηκε το συγκεκριμένο άνθρωπο. Πιο πολύ δίνω φάουλ στον άνθρωπο ο οποίος φιλήθηκε με την Καρολίνα, μιας και ο φίλος του είχε πει πήγαινε και να μου την προσέχεις. Γενικά γιατί θεωρώ ότι η φιλία είναι κάτι πάρα πολύ ιερό. Το γεγονός ότι ο κόσμος ψήφισε το πιθανότερο και θα βγει έξω σήμερα, πώς το βλέπεις, πώς το κρίνεις? Πιστεύω ότι ο κόσμος πάντα κρίνει με σωστά κριτήρια. Δεν βλέπω καθόλου Survivor. Διαβάζω όμως το Twitter, τη γράφει. Και γενικά αν πάω θέλω να κρίνω τις συμπεριφορές και τους ανθρώπους που θα έχω δίπλα μου βάσει το πώς θα μου συμπεριφερθούν. Δεν θέλω να είμαι προκατηλημένη. Αλεξάνδρα, σου λείπει το αγόρι σου? Μου λείπει, εννοείται ότι μου λείπει. Είναι ένας μήνας σχεδόν τώρα που έχει περάσει και το καταλαβαίνω όλο και πιο έντονα. Αν σου κάνουν πρόταση για να μπεις μέσα σε Survivor θα το έκανες? Αποκλείεται να συμβεί αυτή η πρόταση, στεγιόμαι. Δεν ξέρω, εγώ είμαι και λίγο με τις ώρες μου. Όλα μπορούν να συμβούν με μένα. Δεν μου έχει αφήσει γράμμα. Εντάξει, πάντα υπάρχει ένα τελευταίο μήνυμα πριν αφήσει το κινητό, το οποίο και την προηγούμενη φορά και τώρα ήταν άκρο συγκινητικό και ρομαντικό. Με την επιστροφή του σκέφτεστε να επισημοποιήσετε αυτή τη σχέση? Ναι, χαρά δεν είμαστε. Καλά δεν είμαστε. Πώς το είδες όλο αυτό με τον Μπό? Πολύ άσχημο για τον Μπό, τον οποίο γενικά τον σέβομαι πάρα πολύ και τον συμπαθώ πάρα πολύ. Φανταστικό παιδί. Τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Εσύ αν έβλεπε αυτή τη σκηνή και ήταν ο Στάθη. Δηλαδή, όταν έναν άνθρωπο τον ξέρει καλά, δύο-τρία βασικά πράγματα τα ξέρει γι' αυτόν. Δηλαδή, ξέρει τουλάχιστον τι να περιμένει. Θεωρώ ότι ο Στάθη από αυτό που τον ξέρω δεν θα έκανε κάτι τέτοιο. Είναι πιο σταθερό χαρακτήρα. Θέλω να μου πει αν μίλησε με τον Μπό μετά που έγινε αυτό το θέμα με την Καρολίνα και τον Μάριο. Κοίτα, δεν είμαστε τόσο κοντά με τον Μπό, το ξέρω. Έχουμε συνεργαστεί και σε ένα βίντεο κλιπ του. Αλλά δεν είμαστε τόσο κοντά για να πάρω, να τον ρωτήσω πώς είναι ή κάτι. Γιατί θα φάνει πιο πολύ σαν κουτσομπολιό παρά σαν ενδιαφέρον. Πώς το είδες όλο αυτό? Περίεργο, πολύ άβολο. Κάποια ερωτική σχέση, επαφή, φλερτ που να μην είδαμε ποτέ? Όχι, εγώ δεν είχα πάει. Εγώ στο δίμηνο χαιρέτησα. Μετά μπορεί να του πιάσανε. Εγώ δεν ξέρω. Το γεγονός, το πιθανότερο ότι βγαίνει η Καρολίνα σήμερα, πώς σου φαίνεται? Τέλειο. Πώς σου φαίνεται όλο αυτό που γίνεται με την Καρολίνα, το Μάριο? Έχω πει ότι το χειρότερο πράγμα μετά από ένα φόνο είναι
η προδοσία. Και η προδοσία από ένα φίλο σου υποτίθεται κολλητό που το αφήνει στη γυναίκα του, τη γυναίκα σου να την προσέχει. Σου λέει ναι, εννοείται αγόρι μου δίπλα και τη βλέπουμε από πάνω του να χαϊδεύονται, να φιλιούνται. Απλά η βία. Με τον Μπό μίλησες? Με τον Μπό μίλησα. Ο Μπό είναι ένα απίστευτο παιδί. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται να τάξεις με τον Μπό, με ένα τόσο όμορφο άντρα, παιδαρά κτλ. Να είσαι γυναίκα για να τάξεις με τον Μπό που είναι αντικειμενικά ωραίο παιδί. Και να κοιτάς, φίλε, το Μάριο. Σε σένα τι είπε? Κύριος είναι, στεναχωρημένος βέβαια. Από ό,τι ξέρω και από το Σέγγι, τη Μαργιαλένα που είχαν πάει ταξίδι με τα παιδιά. Ξέρω ότι υπήρχε αγάπη μεταξύ τους. Υπάρχει περίπτωση να μπεις εσύ μέσα? Δεν υπάρχει ούτε μία σώδης περίπτωση να μπεις μέσα. Δεν πάω σε αυτό το παιχνίδι έτσι όπως το βλέπω φέτος. Το Βασάλο, πώς τον κρίνεις μέσα στο παιχνίδι? Γιατί ο Βασάλος μια χαρά. Ο Βασάλος όπως είναι. Ο Βασάλος όπως είναι. Δεν μιλάει, δεν είναι. Να περάσει η εβδομάδα, πάρουμε το τάλιρο. Μετανιώσεις για αυτά που είπες για σήμερα? Τι να μετανιώσω, εννοείται όχι. Και στο μυαλό σου, ρε φίλε, στο βαν για το αεροπλάνο να φύγεις. Να πεις κάτι για μένα ειρωνικά και να πεις για το 60%. Να όμως λοιπόν που είστε μπούμερακ. Σφωνείτε. Τράβηξε όμως αυτό το όνομα που είπε στο βάθος. Γι' αυτό. Λες να τυχείο, έλατε. Τι να πω, δεν ξέρω, φίλε. Μπορεί και αυτό να μην είχε αφήσει στο δωμάτιό του. Ισχύει ότι κάνω reality μόνος μου και γουστάρω το survivor, αλλά δεν ισχύει ότι θα μπω μέσα. Ένα ελικόπτερο, ξέρω εγώ, έρχεται τώρα εκεί στο Αγιοδομήνικο, στην παραλία. Κατεβαίνει μια σκάλα και κατεβαίνει. Ντάνος, Άλεξ, Τζέιμς, Άρης και κατεβαίνω κι εγώ. Σκεφτείτε λίγο τι θα, τι θα γινόταν τώρα εκεί πέρα. Δηλαδή εκεί θα χτύπαγε τώρα το 60 του Βασάλου που τόσο πολύ το ποθεί. Εγώ παιδιά θεωρώ ότι τα 5.000 τη βδομάδα όλοι περιμένουν να περάσει εβδομάδα. Δεν μιλάμε, είμαστε στη γωνία, αγωνιστικά να το πάμε. Δεν λέμε, αχ, βλέπουμε κάτι στον άλλο. Λέμε, άσε το μωρέ τώρα, μην μιλήσω και φανώ κακό τώρα και χάσω το τάλιρο κτλ. Και αυτό ήταν λάθος. Ήταν λάθος από την αρχή. Αν κάποιο έπαιρνε 2, κάποιο 2,5, κάποιο 1,5, κάποιο 3, κάποιο 5, κάποιο ανάλογα με τη βαθμίδα, θα ήταν διαφορετικά. Μπαίνουμε μέσα στο Βέρτ, παιδιά. Εγώ, Σέξι Μαριαλένα, Βασάλος Ευρυδίκη. Μπαίνουμε μέσα και γίνεται πανικό με την τριάδα. Και στο Βασάλο ήταν, φέρτε ένα καφέ στο 3. Από εκεί κάπως. Κάπως αλλάξαν τα πράγματα, κάπως περίεργα. Δεν μπαίνει, αλλά τι? Το βλέπω, το πλάνο του ελικοπτέρου. Πέφτει η σκάλα, αυτή η σκηνένια ναι. Που ρίχνουνε και κατεβαίνει. Πρόσεξε, Ντάνος, Άλεξ, Τζέιμς, Άρης. Ναι. Και ο Άρης μέσα. Ναι, και τελευταίος εγώ. Τελευταίος θέλει να βγει. Γιατί η Αλέξης Κόλμπη τελευταίος. Να τα λέμε κι αυτά. Τώρα, άμα τους βάλεις όλους αυτούς σε ένα ελικόπτερο, υπολογίζω. Ένα εκατομμύριο δολάρια. Πριν τους βάλεις όμως, δεν πούμε. Θέλεις γύρω στα 3-4 εκατομμύρια ευρώ. Όχι, όχι, άμορε. Πριν τους βάλεις, ασφαλίζεις πρώτα όλο το αεροπλάνο. Εννοείται. Το ελικόπτερο μπορεί να συμβεί, παιδιά, από κάτω. Το ελικόπτερο, ρε. Ήμουν και εγώ στο ελικόπτερο θα υπάρχει. Οπότε ήμουν και εγώ στο κότερο. Εντάξει. Όντω θα ήταν εντυπωσιακό να συμβεί κάτι τέτοιο. Για να λέμε την αλήθεια. Έχει δίκιο ο Τριαντάφυλλος. Αυτό όμως είναι ο Στάρ. Έχει δίκιο σε αυτό. Όντως αυτό. Το δίνουμε αυτό. Ναι, ναι, το δίνουμε. Το δίνουμε, το αναγνωρίζουμε. Αν δεν πήγαινε ο Τριαντάφυλλος, δεν θα με πειραζε. Δηλαδή με Ντάνο, Άρη, Άλεξ και Τζέιμς. Να του θυμίσω όμως ότι ο ίδιος πριν 2 μέρες είχε γράψει. Τι κάνει νιάου νιάου νιάου, πώς το έγραφε στο παιδί. Να πει, εντάξει, θα μείνει η Καρολίνα, θα διώξουν τον Ασημακό και θα κρατήσουν την Καρολίνα λόγω του Love Affair. Δεν είναι το παιχνίδι των ανατροπών. Είχε πει 50% πιθανότητες. Εντάξει, θα φύγει ή θα μείνει. Δεν έχει κι άλλες. Δηλαδή, καταλαβαίνω. Δηλαδή, κάπως έτσι πέφτει. Αφήσα στο δωμάτιο, τρελαίνομαι. Τι? Δεν το λέει τυχαία ο Τριαντάφυλλος. Να σας θυμίσω, είχε τις 30 φιλίτσες, παιδιά. Ήταν σαν το Ρουβά, Βουρουβίτσες. Καταλάβατε, ναι, ήταν ναι, μεγάλο ναι. Στάρ. Όταν ήταν λιγότερες, λέει δεσπλέον. Εντάξει, εντάξει, ήταν όμως. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή, έχει λόγο να έχει αφήσει τον Τριαντάφυλλο στο δωμάτιο σου. Τρελαίνομαι γι' αυτό, μαραφούκι. Και θα ήταν πολύ πιο ωραία να μπαίνει ο Τριαντάφυλλο. Ρε Τριαντάφυλλε, κάνε λίγο σκόντο. Μπες να κάνουμε λίγο παιχνίδι. Σκέφτεσαι το διαφορετικά. Δεν πρόκειται να φύγει. Θα πει, δεν θα πει. Ποια είναι η αίσθησή σου? Εγώ πιστεύω ότι αν του δώσουν κάτι παραπάνω, γιατί αυτό έχει ακουστεί ότι ζητάει κάτι παραπάνω, και τον βάλουν και με ελικόπτερο, μόνο για το τέτοιο του ελικόπτερου. Γιατί ήρθα εγώ με ελικόπτερο και όλοι θα ήταν με το βαν και με το πούλμαν. Είδε τώρα την Ταραμπάνκο πέρυσι που πήγε με το σκάφο του Ατζούρ μόνη τη και σου λέει, εγώ τώρα ο καθένα θα κάνει τέτοια είσοδο. Ναι. Με πεντηχίαρο δεν γίνονται τέτοια πράγματα.
Έχει επίσης ένα δίκιο που λέει ότι όλοι τους φαίνεται να περιμένουν το πεντοχίλιαρο. Εβδομάδα μένει, εβδομάδα βγαίνει. Παιδιά. Κάποιοι δεν μιλάνε, μένουν παραπίσω. Προσπαθούν να φύγει η εβδομάδα χωρίς να κάνουν. Τίποτα. Ίντριγκα, να μην γίνει κάτι. Τίποτα, ναι, μόνο ναι. και μόνο για να προφυλαχθούν. Δηλαδή, άλλο μπορεί κάνουμε, να του γυρίσει. Μπορεί να του γυρίσει. Τρεις εβδομάδες θα έχουν κάνει. Δεν είναι οι stars που περιμέναμε να μπουν. Ναι. Και αυτοί που είναι μέσα που εύλογα και δίκαια είναι στο All Star, δεν συμπεριφέρονται έτσι. Αυτούς δεν που φέρνουν σιγά σιγά μέσα, δεν θα έπρεπε να είναι στο All Star. Δεν θα έπρεπε να είναι στο All Star, αλλά βλέπεις ότι είναι πιο ικανοί να πούν και να κάνουν πράγματα. Δηλαδή μπήκε τώρα από το πουθενά Κρίστα Μούλης, κάνει υποδείξεις και έχει στήσει ήδη μαζί με τον Τάκη εκεί τη γιάφκα του, τη δικιά του, ας πούμε, ψηφοφορίες, έχει άποψη για το τι ακριβώς συμβαίνει. Δηλαδή βλέπεις ότι οι παίκτες που ξέρουν ότι έτσι κι αλλιώς δεν θα φτάσουν τελικό, τα δίνουν πιο πολύ όλα, ρε παιδί μου. Ναι, μπήκαν κι άλλοι όμως, μπήκε η κυρία Κολοβού, μπήκαν κι άλλα τώρα. Από αυτούς περιμένεις να δημιουργήσουν κάτι, να χτίσουν από την αρχή, καταλαβες. Τα παιδιά εδώ πέρα ο Τριαντάφυλλος το έχει δει χτισμένο. Δεν χρειάζεται. Με την πρώτη μέρα που θα. Άμα έσκαγε ποτέ. Το έχει δει χτισμένο και θέλει να μπει και να τον κρεμίσει, Παναγιώτη μου. Κατάλαβες. Να σας πω κάτι. Εγώ θα τον έβαζα τον Τριαντάφυλλο. Θα τον έβαζα. Και εμείς, αλλά πώς θα τον έβαζα. Εσύ να τον πληρώνεις όμως. Ζητάει πολλά λεφτά. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση μέσα στο ορθά να μην μπει ο Ντάφη κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή. Και αυτό δεν τα θέλει τόσα λεφτά. Εδώ μπαίνει στο Βέρτι μέσα και γυρίζει όλο το μαγαζί. Καλά, δίκιο έχει. Τι είπα εγώ, όχι. Τι τα θέλει τόσα λεφτά, τώρα, θα πάρει ένα κάτι. Η Παναγιώτερου είπε, δεν ξέρω αν τα ακούσατε, ότι είμαι και με τις στιγμές μου, ότι μπορεί και να μπαίνα για να πάω να δω το Στάθη. Βέβαια είναι All Star. Μπαίνουν όλοι όσοι έχουν μπει. Αν όμως, λέω, βρει η παραγωγή ένα μαγικό τρόπο να καλέσει κάποιους συντρόφους, ας πούμε. Ναι. Ή συντρόφους άντρες και γυναίκες. Ναι. Και μπουν μέσα ξαφνικά. Δεν υπάρχει άλλος σύντροφος γνωστός πέρα από την Αλεξάνδρα αυτή τη στιγμή. Να παίξουν με τα ζευγάρια τους, λέω εγώ τώρα. Τι λες, καλέ, ο Χρήστος Δάντης που είναι έξω μας με την Σανίνα. Ναι, σωστό. Κάτσε, ποιες άλλες σχέσεις ξέρουμε. Και η Ελένη Χαμπέρη έχει μία σχέση. Και η Εύη Σαλταφερίδου τα έχει με ένα πάρα πολύ ωραίο γυμναστήριο που εκεί πέρα πήγαινε και η Κατερίνα Δάλακα στο γυμναστήριο για να κάνει προετοιμασία κάτω. Στην Ελλάδα να κάνουν αστυβομάχες και να τους δείξουν βίντεο. Ποιος κέρδισε από εδώ. Σιγά μην τους στείλουμε όλους αυτού. Κοστίζει, παιδιά. Περιμένετε. Ρουστάρινε, ρε φίλε. Κάτσε. Το θέμα είναι από αυτές τις σχέσεις τις δηλωμένες, τις ήδη υπάρχουν, ποιες θα παραμείνουν, τι θα ανατραπούν, τι θα γίνει, τι θα ματσαρίσουν. Τα ματσαρίσματα τελικά δεν είναι στα παιχνίδια στου τύπου μάχη. Στα ζευγάρια είναι. Τραγικό. Λοιπόν, πάμε και στην Ευρυδίκη Παπαδοπούλου που τόσο χαρούμενη χωρισμένη δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Ρε παιδί μου, δεν δείχνει. Χώρισε, αλλά. Φεύγω για την. Το τραγουδάει. Δεν είναι ρε παιδί μου ότι έχει πέσει και χαπατώματα. Είναι ένας μικρός θάνατος, είπε το κόρι. Τα λόγια αυτό. Το είδε εσύ στι δηλώσει ότι δεν το είδε και τώρα είναι έξι μήνε. Τι πήγα πέρα καλά, να διασκεδάσει, να αυτό. Τι έκανα, βγαίνει να κλαίει. Παιδιά, σίγουρα ένα χωρισμό. Έχει τα πανεβάσματα. Αν παρακολουθήσει δηλαδή τα social media τη Ευρυδίκη, θα δει ότι καθ' όλη τη διάρκεια τη ημέρα υπάρχουν και στιγμέ που περνάει καλά, που βγαίνει έξω με τι φίλε τη. Κάποιε άλλε στιγμέ ανεβάζει κάποια κουότα, α πούμε, που μιλούν για σχέσει. Μήπω είναι για καλύτερο, το λέω εγώ. Μήπω η κοπέλα χώρισε και ησύχασε. Αναρωτιέμαι, θα μα τα πει, θα την έχουμε σε λίγο μαζί μα. Με εισιτήριο έτοιμο στο όνομά τη για να πάει ο Δομήνικο, τη βλέπω ότι είναι αρκετά χαρούμενη πάντως. Δηλαδή φαίνεται να τη αρέσει. Μπορεί και αυτό. Ότι αφήνω το παρελθόν και πάω στο μέλλον. Ναι. Πάμε στο survivor. Πάμε να περάσουμε καλά, να γουστάρουμε. Εγώ τι θέλω μέσα την περάσουμε καλά, είπε, survivor. Να περάσουμε καλά, είπε. Γιατί η Ευρυδίκη δεν παίρνει άσχημα. Δεν έδειξε να μην αντέχει την κακουχή αυτή, θέλω να σου πω. Δεν θυμάμαι να κλαίει συνέχεια. Μπορεί να κάνω λάθο. Ό,τι καλή εκλεγή η Ευρυδίκη. Δεν έκλαιγε. Μπορείς σε αποχώρη όταν έφυγε. Ναι, αλλά δεν ήταν σαν την Εσημίνα πριν. Δεν το ζήσε αυτό η Ευρυδίκη έτσι. Ήταν πιο τάφ. Ένα στιγμό που έκλαιγε, δεν ξέρω για ποιος είχε φύγει. Ο Πιλίδης. Η Αθηνά, η Μορφιάδε. Η Αθηνά. Μπορεί να είχαμε εκείνη την έκρηξη. Ή ο Πιλίδης, δεν θυμάμαι. Αθηνά! Εντάξει, περνάνε καλά. Οι άνθρωποι θα πάνε. Εγώ πιστεύω ότι πολλά από αυτά τα πράγματα που ακούμε να λένε δεν θα πάμε τίποτα, θα πάνε τελικά. Θα έρθει η στιγμή. Μα η Ευρυδίκη θέλει να πάει. Και πέρασε από ό,τι ξέρουμε και το τεστ αυτό που περνάει. Και πολύ καλή στιγμή. Το εργονομικό. Το υγειονομικό. Δεν ξέρω, για να δούμε. Θα ήταν ωραίο να δούμε και τον Δημήτρη Ουγγαρέζο. Έστω για λίγο. Ωραίο. Βέβαια δεν θέλει να πάει ως παίκτης. Δεν μπορώ να το φανταστώ να είναι μια εβδομάδα αφάγωτος, άπλητος. Δεν θέλω να κάνω την εικόνα. Δεν μπορώ. Δεν κάνει εικόνα Ουγγαρέζο Λιανό μαζί που έχουν και δύο πολύ χιούμορ. Να πάει ρε παιδί μου, γκέστ παρουσιαστή. Όπως έκανε ο Λιανό παλιά στο Σάκη. Ή αν χρειαστεί να φύγει κάποιες μέρες, πώς έτυχε πέρυσι που είχε κάποια δουλειά. Αν πάει ο Τζούμπου δεν το καταλαβαίνουμε κιόλα. Να πηγαίνω Δημήτρη. Αυτό μου αρέσει. Ναι, να βάλουμε τον Ουγγαρέζο. Γιατί όχι ρε παιδί. Να τον δούμε. Θα έχει πλάκα ο Ουγγαρέζος στην περιγραφή. Πολύ, πάρα πολύ. Θα είναι ωραίο. Λοιπόν,
Πάμε στο δεύτερο μας μούλτι, όπου η Ελένη Μενεγάκη βλέπει στο ίντερνετ να παίζει μία φωτογραφία που τη το χρεώνουν αυτό το κορίτσι ως η κόρη της. Και λέει, παιδιά, δεν είναι η Λάουρα αυτή. Μόλις είπε η Λάουρα, έγινε 18. Ναι. Βγάλανε ένα άλλο κορίτσι, δεν ξέρουμε ποιο είναι. Μια μάνα κλαίει κάπου. Ο Γρηγόρης Αρναούτογλου λέει τα παράπονά του για το Μουτσινά στην Ελισάβετ Κωνσταντινίδου που την έχει καλεσμένη. Την είχε καλεσμένη. Ο Άκης Ακελερίου κέρδισε το φλουρί στο σπίτι του, γιατί κόψανε πίτα στον κύκλο των χαμένων ποιητών. Ο Κωνσταντίνος Ασπιώτης δεν είχε κόψει πίτα φέτος μέχρι που την κόψανε στο θέατρο. Γι' αυτό γίνεται, για αυτούς που δεν έχουν κόψει στο σπίτι. Τάσος Χαλκιάς θεωρεί ότι η Ελλάδα είναι πολύ μικρή για να πει κάποιος ότι κάνει καριέρα. Η Ανθίσα Λαγκούδη παραδέχεται ότι έχει γράψει ιστορία ως η χειρότερη παίκτρια που έχει πέρασει από το Survivor. Και ο Γιώργος Κορώμη, όταν ήταν 19 ετών. Πώς το βρήκε, ποιος το βρήκε από το μπράβο του πάντως. Συμμετείχε σε μία εκπομπή σχέσεων. Για να τον δούμε. Στον αέρα της εκπομπής της μίλησε η Ελένη Μενεγάκη για την νεαρή κοπέλα που της χρεώνουν για κόρη της, ξεκαθαρίζοντας σε όλους πως δεν είναι. Εσύ σωστά πατάνε. Κάποια μάνα θα πρέπει να είναι πολύ στεναχωρημένη. Κάποια μάνα κλαίει την κόρη της. Και ξέρετε γιατί την κλαίει? Γιατί την έχουν κάνει κόρη μου. Τι εννοώ? Πού είναι μωρά τα περιοδικά? Από την ημέρα που σας είπα ότι η κόρη μου η Λάουρα έχει γενέθλια, βλέπω στο ίντερνετ και παίζει μια φωτογραφία ενός κοριτσιού, να είσαι καλά κορίτσι μου, όποιο και να είσαι. Συνέχεια μου χρεώνεται ως Λάουρα. Σήμερα λοιπόν, αυτό το πολύ αγαπημένο περιοδικό, και γι' αυτό και το λέω, με αγάπη το λέω, γιατί πραγματικά το διαβάζω και το περιοδικό, και με αγάπη θα το πω. Ρε κορίτσια, με έχετε και στο εξώφυλλο. Αγαπημένες μου φίλες, δεν είναι το παιδί μου. Μια μάνα κλαίει. Γιατί το δώσαν αυτό στη Μενεγάκη? Δεν τη φτάνουν οι τρεις κόρες, θέλει και μια τέταρτη. Παιδιά, δεν είναι δικιά μου αυτή. Υπέροχο κοριτσάκι, αλλά δεν είναι το δικό μου. Το παραπονό του για τον Νίκο Μουτσινά εξέφρασε χθες μέσα από την εκπομπή του ο Γρηγόρης Αρναούτογλου. Το θέμα μου είναι ότι με έχει στεναχωρήσει. Ο Νίκος. Πολύ. Του ζήτησα εδώ και 2,5 χρόνια να πιούμε έναν καφέ. Το λέω πολύ σοβαρά. Και ίσως είναι και ο λόγος που γενικά λίγο έτσι έχω απομακρυνθεί. 2,5 χρόνια. Μαθαίνω ότι γενικά δεν απαντάει στα μηνύματα. Δεν απαντάει, δεν σηκώνει και τα τηλέφωνα. Ήταν για μένα μια ρήξη που υπάρξει. Αυτό ήθελα να πω. Ναι, ήταν. Δηλαδή είδα ότι δεν το έκανε προσωπικά. Δυσκολεύεται. Δεν ήταν επί προσωπικού, αλλά εγώ το πήρα πολύ. Προσωπικά, γιατί σε ενοχλεί αδικία. Όχι, η αδικία του. Το ζήτησα τελευταία φορά που πήγα, του λέω σε παρακαλώ. Θέλω να σου πω κάτι. Και θέλω να το πούμε σε καφέ. Δεν θέλω να σου το πω εδώ στο Νίκο μου, πραγματικά θα ήθελα λίγο να πάρει ένα τηλέφωνο. 2,5-3 χρόνια. Δεν με έχει πάρει ακόμα ένα τηλέφωνο να του πω να βρεθούμε να πιούμε έναν καφέ. Οπότε τόσο πολύ με στεναχώρησε που σταμάτησα να ασχολούμαι. Στην κοπή πίτας για την παράσταση «Ο κύκλος των χαμένων ποιητών» στο θέατρο Βρετάνια βρέθηκε ο δημοσιογράφος μας Πάνος Παπαδόπουλος. Καλή χρονιά σε όλους. Είμαστε στο θέατρο Βρετάνια, στον κύκλο των χαμένων ποιητών. Μόλις τελειώσαμε την παράσταση και είχαμε τη μεγάλη χαρά να κόψουμε την Βασιλόπιτα και να ευχηθούμε σε όλους σας και στις κάμερες από πίσω και σε εσάς κάτι πολύ πρωτότυπο, να έχουμε υγεία, υγεία και μόνο υγεία. Ποιος βρήκε το φλουρί στο σπίτι? Στο σπίτι, δεν σας πω, γιατί, εντάξει, το βρήκα εγώ. Περιμένετε να κερδίσετε το φλουρί? Η αλήθεια είναι ότι περίμενα να το κερδίσω, ναι. Ήθελα πολύ να το κερδίσω το φλουρί φέτος. Ποια ήταν η ανάγκη που σας έκανε να θέλετε τόσο πολύ να το κερδίσετε? Κοίτα, εγώ δεν είχα κόψει βασιλόπιτα μέχρι σήμερα. Καθόλου, πουθενά, ούτε σε σπίτι, ούτε. Τίποτα. Η πρώτη. Ναι, η πρώτη. Πώς σκέφτηκε? Γιατί έτσι έτυχε. Δεν το σκέφτηκα. Οπότε σήμερα έλεγα στην πρώτη Βασιλόπιτα του 2023 πρέπει να μου τύχει το φλουρί. Σε ποια παράσταση θυμάστε από το παρελθόν που έχετε κερδίσει το φλουρί? Είναι πάρα πολλές, γιατί είμαι πάρα πολύ τυχερός με την πίτα την πρωτοχρονιάτικη και είναι πολλές οι παραστάσεις και κυρίως είναι στο Εθνικό Θέατρο, γιατί μετά το Εθνικό Θέατρο η τύχη μου απολέστη. Μετά που βγήκα από το Εθνικό Θέατρο δεν έχω ξανακερδίσει κανένα φλουρί ποτέ. Όσα χρόνια ήμουν εκεί είχα κερδίσει καμία δεκαριά. Καλά όμως πήγαν τα πράγματα μετά το Εθνικό. Τι εννοείτε? Από θέμα καριέρας. Καριέρας. Μεγάλες κουβέντες αυτές, δεν μπαίνω σε τέτοια ταξίδια εγώ. Εδώ είμαστε σε ένα μικρό τόπο, μια μικρή πατρίδα. Κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο για αυτή την πατρίδα. Καριέρες γίνονται σε διεθνή επίπεδα και δεν έχω σχέση με αυτά τα πράγματα εγώ. Πώς μπορείτε εσείς τώρα να λέτε τόσο καταξιωμένος και έχετε κάνει τόσα πράγματα, δεν έχετε σχέση με καριέρες? Ακριβώς επειδή είμαι εγώ μπορώ να το λέω. Ο καταξιωμένος σε ένα χώρο δεν έχει καμία σχέση ότι κάνει καριέρα. Άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Στην τηλεόραση θα σας δούμε, θα προσπαθήσετε σε κάποια. Όχι, γιατί έχω κουραστεί, βαριέμαι πια, δεν θέλω άλλο και η τηλεόραση έχει βαρεθεί εμένα. Οπότε δεν υπάρχει κανένας λόγος να με δείτε.
στο πλατό της εκπομπής καλύτερα αργά βρέθηκε η Ανθίστα Λαγκούδη και μίλησε για τη συμμετοχή της στο Survivor. Τι κέρδισες από αυτή την ιστορία, ακόμη σε θάβουνε. Δεν είναι τόσο αναγνωρίσιμη. Ναι. Δεν το δαιμονοποιώ τόσο πολύ, δηλαδή ότι ακόμη με θάβουν. Απλά έχω αφήσει ιστορία ως η χειρότερη παίκτρια, κατάλαβες. Ήσουν η χειρότερη παίκτρια. Είμαι πολύ συνειδητοποιημένη. Ναι. Δεν ήμουνα και καλή. Okay, και τι πειράζει. Με χαρακτήριζε έτσι και μια γρηγοράδα σβελτάδα. Ναι. Εμένα καθόλου. Ναι. Και από την αρχή δεν πήγα και γι' αυτό το λόγο. Δεν το έχω μετανιώσει καθόλου. Ήταν απίστευτη εμπειρία, το λέω, και όσο περνάει και ο καιρός, βέβαια είμαι εντελώς αποστασιοποιημένη. Τώρα μου φαίνεται σαν να το έχω ζήσει σε μια άλλη ζωή, πριν από εκατομμύρια χρόνια, πριν από πάρα πολλά χρόνια. Δεν το έχω μετανιώσει καθόλου. Δεν πιστεύω ότι απαραίτητα σε ακολουθεί. Αν εσύ δηλαδή θέλεις και κάνεις άλλα πράγματα και θέλεις να γυρίσεις σελίδα, όπως εγώ τώρα και με την εκπομπή που κάνω, κάνω κάτι εντελώς διαφορετικό που είναι πάνω στο αντικείμενό μου και στο επάγγελμά μου. Απλά τώρα, επειδή είναι το Survivor All Star, θέλουν και οι άνθρωποι να γεμίσουν θέματα στις εκπομπές. Κατανοώ. Από... Εκπομπή Καλό Μεσημεράκι του Νίκου Μουτσινά προέβαλε απόσπασμα στο οποίο ο παίκτης του Survivor Γιώργος Κόρομη ψάχνει τον έρωτα στην εκπομπή της Χριστίνας Λαμπύρη Love Generation. Τέσσερις άντρες λοιπόν θα κοιτάξουν, θα προσπαθήσουν να διεκδικήσουν την καρδιά σας. Μπορούμε λοιπόν να τους δούμε μέσα από το. Τι πουτζάκι βλέπε. Ναι. Άρα. Τι δεν έχουμε. Τον κόρο. Τον κόρο. Και τον κόρο έχουμε. Τι δεν έχουμε, τι. Καλά έχουμε όλα. Προσωποποίηση κάνω από αυτά που είπε. Λέει θέλω βουνό, θέλω τζάκι φωτιά και να κάνω. Σου το έχουμε εμείς το βουνό και το τζάκι. Στο Survivor έχουμε βουνό, ζούγκλα, φωτιά. Πήγες εκεί. Κοίτα πήγε. Ναι, αλλά υποκρίνουμε. Το κυνηγάς το όνειρο. Το πει. Γελάτε, αλλά έτσι και φέρετε από αύριο φωτογραφίες όλοι. Όταν ήσασταν 19 χρονών, θα κλαίμε. Θα κλαίμε. Δεν θέλω να ξεχάσω. Σιγά. Καλά, ηρέμησε. Χαλάρωσε, δεν περάσαν και τόσα χρόνια. Καλά, ηρέμησε. Τι είναι. Τέλειο, μπράβο. Τώρα είναι και πιο μικρή η αλήθεια. Άλλη καρδέλα κι εγώ παλιά, άλλη τώρα. Ίδια λέει. Μπράβο που το βρήκαν τώρα, παιδιά, πραγματικά όμως. Ναι, πού το βρήκανε. Να το θυμίσω 2006-2007. Ποιο το παρουσίασε. Η Λαμπύρη με τον Στέφανο. Κάποιο από την εκπομπή. Λες. Πες μου και αυτά. Κάποιος τον πάνησε, τον ανακάλυψε. Πού το ανακάλυψε και εγώ δεν τη θυμόμουν αυτή την εκπομπή. Δεν τη θυμόμουν. Παίζει να μην τη θυμάται κανείς αυτή την εκπομπή. Δηλαδή πρέπει να πέρασε πολύ στα ψηλά γράμματα, φαντάζομαι. Γι' αυτό και δεν το θυμόταν και κανείς. Αλλιώς το είχαν βρει τόσο καιρό. Παλιά αγαπημένη ελληνική τηλεόραση, παιδιά. Εντάξει, τον κόρο νομίζω ότι και παλιά τον είχαν ανακαλύψει κάτι πασαρέλες. Θυμάστε, όταν είχε πάει στον προπέρσινο κύκλο. Είχαν βγει και φωτογραφίες που συμμετείχε σε πασαρέλες. Όχι, δεν εντάξει, παιδί μου. Εντάξει, το μόνο. Θέλω να σα πω ότι κυνηγούσε το όνειρο. Καλά, λέω μαγκαλιά. Λοιπόν, το όνειρο το κυνήγησε και η Ανθίστα Λαγκούδη. Το κυνήγησε. Δεν πήγε πολύ καλά. Να σου πω κάτι. Μ' αρέσει όμω που το παραδέχετε. Και το καταλάβαινε, μωρέ. Ότι ήμουν η χειρότερη παίκτη που πέρασε το Survivor. Βέβαια άφησε την κίνησή τη. Θυμάστε αυτή την κίνηση. Που πετούσε τα κοντάρια. Ναι, που το είχε καταφέρει και είναι η κίνηση Αλαγκούδη που λέει τώρα ο Γιαννός. Έμεινε και κάτι θετικό ρε παιδί μου να λέει. Έχει μείνει και το βλέμμα. Παγκόσμια κίνηση Αλαγκούδη. Και τρομερές κρυμάτσες. Ναι, και το βλέμμα απορία στη φάση ότι η Ανθίστα Αλαγκούδη παραμένει στο παιχνίδι. Που κάνει. Το χρησιμοποιεί το Λούμπερ. Το μάτι τη κουκουβάκια. Θέλετε τώρα να δούμε το δίδυμο Χαλκιά Μπέζο. Νομίζω ότι είναι η εθνική μας ήρωες. Ναι. Που τα έχουν μηδενίσει όλα, έτσι. Πεθαίνουν γι' αυτό. Ούτε καριέρα έχουμε, κάνετε τίποτα. Εμείς είμαστε ταπεινοί εργάτες. Είμαι αλλού. Είμαστε εντελώς αλλού. Δεν αντέχω τους ανθρώπους που δεν δουλεύουν. Εγώ σου λέω ότι αυτοί οι δύο θα κάνουν θράψη ακόμα παραπάνω αυτή τη στιγμή. Είναι τόσο πάνω από τα πράγματα, τόσο πάνω από τις καταστάσεις. Δεν θέλω. Ναι, τα έχουν απομυθοποιήσει όλα. Αλλά το εννοούν, δεν το λένε για να κάνουν μόστρα. Είναι πάνω απ' όλα. Ο κύριος Χαλκιάς νομίζω το λέει στο πλαίσιο ότι είμαστε μια μικρή χώρα. Ότι τι να μπορούμε να συζητάμε. Ναι, αλλά εγώ διαφωνώ. Δηλαδή, τι σημασία έχει. Μια χαρά χώρα είμαστε, ας πούμε. Τι θα έπρεπε να. Δηλαδή, άμα είσαι. Που δεν λέμε πολλές φορές καλύτερος δεύτερος στο χωριό. Παράγκα πρώτο στο χωριό, παράδειγμα στην πόλη. Δηλαδή. Τελευταίο στην πόλη. Ναι, παρατελευταίο στην πόλη. Εντάξει, οκ, είμαστε μια χώρα. Η οποία μια χαρά βγάζει. Έχει ένα star system. Μια χαρά. Γιατί άμα είσαι καλό στη χώρα σου, τι σημασία έχει. Πρέπει να είσαι, ας πούμε, Αμερική. Δεν μπορεί να το συγκρίνει έτσι κι αλλιώ, Τρυσί. Προφανώς και όχι, ναι. Λοιπόν, και ο Νόουτουγλου είναι πάρα πολύ καλός και χρόνια παρουσίαση. Και ο Μουτσινάς δεν λέει να τον πάρει ένα τηλέφωνο και είναι πληγωμένος. Τρελαίνομαι που βγαίνει δημόσια και το λέει ο Γρηγόρης. Τρελαίνομαι, με ξεπερνάει. Δεν ξέρεις, γιατί, δεν γιατί άλλαξε θέση τώρα. Πήγε από τη θέση του συνεντευξιαζόμενου. Και βγήκε να πει το παραπονό του. Γιατί δεν δέχεται ότι ο Μπουτσός μπορεί να μην θέλει να του μιλήσει.
Εντάξει, ρε παιδάκι. Κατάλαβε. Τώρα το κατάλαβε. Μπορεί να το γιατί πει... μπορεί να μην γουστάρει, να μην θέλει. Τι γιατί. Ρε παιδί μου, σου λέει ότι πες μου, δεν θέλω να σου μιλήσω. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, θέλω τον χρόνο μου. Ίσως αυτό μπορεί να αναζητάει, ρε παιδί μου. Φίλοι, εγώ δεν νομίζω ότι υπήρξαν και ποτέ. Συνεργάτες ήταν. Είχαν πολύ πετυχημένο δίδυμο στην τηλεόραση. Πολύ. Αυτό πρέπει να το παραδεχτούμε με τα τηλέφωνα, τηλέφωνα και τις φάρσες. Κάνανε πρωινό μαζί. Ήταν φανταστική. Ναι, το ξεχάζει αυτό. Τον αποδομούσε καθημερινά ο Μουτσινάς και γέλαγε ο Γρηγόρης. Παίρναγε φανταστικά. Άρα είχαν προσωπική σχέση πολύ έντονη. Δεν είναι ότι είναι απλά. Σαν συνεργάτες όμως δεν συνέχισαν να είναι φίλοι μετά εκτός πλατό. Ναι. Ακολούθησε ο καθένας τον δρόμο, το έκανε ο καθένας τις δικές του επιλογές. Το είπε και η Ελισάβετ, ότι όντως ο Νίκος το κάνει αυτό. Δεν απαντάς ναι. τηλέφωνο, δεν απαντάς μηνύματα. Και εγώ σταμάτησα να του στέλνω μηνύματα. Το είπα, του λέω, δεν σου ξαναστέλνω. Κάποια στιγμή επικοινωνούσαμε πολύ, μιλούσαμε, κάναμε παρέα με τα Αντιγόνη. Ναι. Και εγώ του έχω στείλει και δεν μου είχε απαντήσει και του έχω στείλει και κάποια στιγμή μου απάντησε. Είναι και με τα φεγγάρια του. Μπορεί να έχει και πάρα πολλά μηνύματα και πολύ μεγάλο όγκο καθημερινά, δηλαδή και τηλεφωνημάτων και μηνύματα. Απλά τέλο ο Γρηγόρης του έστελνε μηνύματα και δεν απαντούσε καθόλου. Κάποια στιγμή λες, δεν ξαναστέλνω, προφανώς. Εγώ του έστειλα ένα μήνυμα που θες το Instagram, δεν μου είχε απαντήσει. Του λέω, ήθελα να σου πω σε σχέση με το θέατρο, ήθελα να σου πω ότι είσαι πάρα πολύ καλός και δεν ξέρω ξαναδεί, δεν μου απάντησες. Στο Instagram, στον Νικό. Εγώ πιστεύω θα φανεί σήμερα το μεσημέρι. Γιατί το είδε. Τώρα... και διαβάστηκε. Θα του στείλω τώρα, θα απαντήσει το μεσημέρι. Με άφησε το διαβάστηκε. Καταρχάς θα δω αν αναγνωστεί και δεν απαντήσει. Ναι. Θα το δούμε και αυτό. Ναι. Έχει σημασία όμως και τι γράφει. Γιατί άμα του λες, ξέρω, Νίκο είναι για δουλειά. Είναι, ξέρω εγώ, καλημέρα, Νίκο. Τι για δύο λεπτά. Καλημέρα, Νίκο. Θέλω για δουλίτσα και πες κάτι γκράντε. Απαντά τα μηνύματα. Θα του πω. Έτσι, και ο Γρηγόρης λέει ότι δεν γράψε και το όνομά σου. Γιατί ο Γρηγόρης παραπονέθηκε, θα του πω. Τόσο γρήγορα γράφει. Ούτε Αλίκη Βογιοκλάκη έγραφε τόσο γρήγορα. Δεν είχε αυτό, ναι, ναι, και τον είχε που χτυπάει πάνω στην οθόνη και μπορεί να μου σπάσει το κύτταρο. Είναι μια γραφή. Λοιπόν, το στείλα τώρα. Αλήθεια τώρα. Για να δούμε αν μέχρι τον break απαντήσει. Είμαι σίγουρος ότι απλά να σου πω κάτι. Έκανε τακ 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 και έστειλε ό,τι να είναι. Μπορεί να είναι από 10 και 25 πιστεύω δεν έχει ξυπνήσει ακόμα. Έχει ξυπνήσει, πιστεύετε. Εντάξει, πρέπει να πάει και στην εκπομπή ο άνθρωπος. Εντάξει, καλά, μεσημέρι εκπομπή. Καλά, ρωτάω. Μου πρόβλημα, παιδί μου, έτσι βγαίνουν τα ωραία τα σοου. Όχι, δεν βγαίνουν. Πάντω αν κάποιο δεν σου απαντήσει. Αυτό βγαίνει και τα κάνει όλα ακαπέλα. Όχι, το θέλει, σαν έκπληξη. Λοιπόν, τι ήταν και αυτό με την Ελένη Μενεγάκη, να βγάλουν ένα κορίτσι που δεν είναι η κόρη της. Και δεν λένε, όχι απλά τώρα, εξώφυλλο. Εξώφυλλο. Δηλαδή δεν να πεις ότι ήταν κάπου μέσα. Αν είσαι αυτό το κορίτσι, δεν θέλεις να βγεις τώρα. Ποιο είναι αυτό το κορίτσι. Εγώ θα πήγαινε καλεσμένη, αν ήμουν η Μενεγάκη θα την καλούσα. Θα την έβρισκα με έναν τρόπο, θα μπει στα social, θα ανέβαζα τις φωτογραφίες. Ποια είσαι κοπέλα μου, απάντησε μου σε παρακαλώ και έλα στην εκπομπή να σε γνωρίζει. Θα μπορούσες να είσαι κόρη. Και να μπει μέσα στο πλατό. Θα την καλέσουμε εμείς την κοπέλα αυτή. Να μπει μέσα στο πλατό και να πει εγώ. Εγώ είπα, βάλτε με μένα εξώφυλλο, θα παίξω την κόρη της Μενεγάκη. Πώς βγαίνανε παλιά, θυμάστε σε κάτι ταινίες, εγώ η μηχαμένη κόρη του. Ναι, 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 ναι. Καλέ, να πέσει ο τύπος. Βίκη Χατζηβασιλείου, 25 χρόνια, 30, 40, αυτού και βγαίνω. Μου είπε αυτό, μάνα, εγώ είμαι, ποιος, εγώ δεν θυμάμαι, δεν έχω παιδί. Λοιπόν, περιμένετε να βγω. Να είναι η κόρη της από μια φωτογραφία. Όχι ρε παιδί μου, εντάξει, μπορεί να υπάρχει κάποια στρελνιότητα. Είναι δυνατόν η μάνα να μπαίνουν να γνωρίσουν. Εντάξει, είπαμε και τέσσερα παιδιά, δεν είναι 200. Να μου δείξετε μια φωτογραφία της κόρης της, να τη δω, να καταλάβω. Δεν έχει καμία σχέση, α πούμε, μιλάω η μία με την άλλη. Πού να ξέρω, αφού δεν συνήθω τα παιδιά επειδή βάζουν μπλερ. Επειδή είναι 18, λέω μήπω υπήρχε, μήπω έχει είστε κάνουμε το παιδί. Αν έχει είστε κάνουμε το παιδί. Ψάξε και εσύ. Θα ψάχνω εγώ, εσύ τελεσκόπη. Λάιφ, θα τα κάνουμε όλα. Θα ψάχνω όλα. Θα ψαχνούμε σήμερα, λοιπόν. Αυτή η Λάουρα τι επίθετο έχει, για να ξέρω. Α, Λάτσιου, αν είναι Λάτσιου. Και εννοείται, Λάτσιου. Άκου, άκου, τι ρωτάει, Παναγία. Δεν ξέρω από ποιον άνθρωπο σύζυγο είναι, πού να ξέρω, συγγνώμη. Έχει μπερδέψει τα παιδιά. Του συζύγου έχω μπερδέψει. Πειράζει. Θέλω να σου θυμίσω τι θέση έχει. Η άλλη που έχει κάνει με το Μάκη είναι μικρό κοριτσάκι. Α, θα σου θυμίσω. Λάουρα Λάτσιου, καλά τη βρήκα. Θα σου θυμίσω, κύριο Λάτσιου, εδώ στο κανάλι. Θα σου θυμίσω. Απλά το λέω, ρε παιδάκι. Τίποτα. Ξέρω εγώ τα προσωπικά του. Μην περάσει, μωρέ από εκεί. Μην περάσει. Μου φύγει από την άλλη. Είσαι στο Open 41. Ο κύριο Λάτσιου ξέρει τα προσωπικά μου, δηλαδή, με το ρωτήσω. Μπορεί. Που είναι αφεντικό μου. Μπορεί να το ξέρει. Αλήθεια. Ναι. Κύριε Λάτσιου, έρχομαι σε λίγο. Θα στέλνω μήνυμα, δεν το έχω. Στο Instagram εδώ θα απαντήσετε. Να το βλέπετε την εκπομπή. Λοιπόν, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Αλλά πριν φύγουμε, να σας υπενθυμίσω τους διαγωνισμούς. Θέλετε να κερδίσετε λοιπόν αύριο Παρασκευούλα για να πάτε τριημεράκι στην Αράχοβα για 8 άτομα στο πολυτελές συγκρότημα Λιβάδι Villa στον White Hills Villa Collection που βρίσκεται στο Λιβάδι Παρνασσού. Θέλετε? Ναι. Η Αράχοβα, το αράχοβα.tv λοιπόν, το νέο site του Δημήτρου Μάρκου, σας προσφέρει αυτό το φανταστικό τραγούδι. Σας προσφέρει και ένα γεύμα στο επιβλητικό Paramount, το πιο hot all day bar restaurant του Παρνασσού. Και όλα αυτά για να τα κερδίσετε με ένα απλό μηνυματάκι στο 14999 ή μια κλήση σε αυτόν τον αριθμό. Στον ίδιο αριθμό το Toyota Yaris είναι εκεί, έκδοση Active 1000 κυβικά, 72 άλογα πεντάθυρο αξίας 16.000 ευρώ. Βραβευμένο αυτοκίνητο της χρονιάς του 2021, δικό σας και αυτό με ένα γραπτό μήνυμα στο 14999, είτε με κλήση είτε με γραπτό μήνυμα. Λοιπόν. Το μηνυματάκι.
Για να σε ματιάσω, γιατί μου έρχεται το πρόβλημα. Μου στείλανε ένα μήνυμα. Ναι. Η κοπέλα που βλέπουμε στο εξώφυλλο δεν είναι παντελώς άσχετη με την οικογένεια πάντως. Μου είπαν. Μήπως είναι καμιά φίλη κολλητή της και της είναι πρώην σχέση. Τι, όχι κάποιου. Που έχει σχέση με την κυρία Μενεγάκη. Μάλιστα. Λοιπόν, απάντησα λίγο. Άρα γι' αυτό την μπέρδεψα. Ναι, θέλω να πω. Γιατί προφανώς την είδανε κάπου έξω. Κάπου την έχουν δει προφανώς την κοπέλα. Ωραία. Όμως δεν απάντησε. Παραδόθηκε. Όχι, δεν αναγνώστηκε όμως. Μπορεί να έχει βάλει απενεργοποίηση του. Θα του δώσουμε μέχρι το επόμενο break λίγο. Κανονικά εγώ δεν θα το ξανά στέλνω. Μη στείλει. Όχι, όχι. Αν απαντήσει. Σημαίνει ότι δεν θέλει να απαντήσει στον Γρηγόρη. Μην το πει. Έχω καλύτερο μαναφούκι. Έχει στείλει έτοιμα φιλία στον κύριο Σταμάτα. Έλα μαζευτείτε, έχετε ξοκύλι, break. Ποιος είναι πρωινιάτικα? Κατεβαίνω από τα ταμπάνια, ήθελε τέτοια. Ζούγκλες εδώ, σε χαμός. Πράσινα, φώτα, χαμός. Πράγματα που δεν τα βλέπουμε ούτε στο Survivor. Θα πάσουμε να βλέπουμε Survivor άλλης χώρας. Τους κατεβάζουν από τα δέντρα, μακαρίδες μαζί, αγκαλιά. Στις λάσπες, να τρέχουν γρήγορα. Με αργή κίνηση. Να πετυχαίνουν στόχους. Βλέπουμε όμως αργές κινήσεις με κορμιά. Το ομολογούμε. Και ανδρικά κορμιά και γυναικεία. Και βουτιές. Ένα-ένα όμως το κορμί. Ξεκάθαρα ο Κωνσταντίνος Βασάρης, τα πλάνα του κάθε φορά σηκώνεται, λέει όλο το γυναικείο κοινό και χειροκροτάει μπροστά στις οθόνες. Γι' αυτό χειροκροτάνε τα βράδια στη γειτονιά. Ναι, γι' αυτό είναι. Και εγώ όλο βλέπω να κάνω. Δεν το συνδύεσες με το πλάνο χειροκροτήμα. Όχι, γιατί δεν το βλέπω, εγώ ακούω μόνο. Α, μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο πρώτο μας βίντεο. Οι δηλώσεις του Κρις έχουν αναστατώσει και τις δύο ομάδες, θέλω να σας πω. Για να δούμε τι γίνεται. Το ξέρουμε. Τι είμαι. Δεν διαβάζω. Τι είμαι. Άκρος, τι είμαι. Με 18 το έβγαλα το σχολείο. Για όνομα του Θεού, Παναγία μου. Παναγία. Καλύτερα να μου έλεγες πεις κάτι, δεν έχω μιλήσει. Δεν έχω μιλήσει, δεν έχω ανταλλάξει κάποια κουβέντα, γι' αυτό σε ψηφίζω. Όχι, πραγματικά. Έτσι θα έχεις πάρει την ερμηνεία μου. Μετά από το σημερινό όμως, την έχασες. Τόσο λόγο πήρες και έβγαλες. Οι κασίες, οι πόνιες, οι πενιγμού. Ήψουνα δηλαδή ένας δεύτερος μαρτίκας με μέσα στη συμβουλή. Αυτό μου θύμισε. Από το μυαλό μου τα έβγαλα. Ναι. Ξέρεις, προσπαθώ να διαφυλάξω την ομάδα μου. Γιατί λέω ότι συναντήσεις που κάνετε μπορεί να αποκαλύψουν μυστικά από την ομάδα μας. Στο χθεσινό συμβούλιο η αλήθεια είναι ότι αντιλήφθηκα ότι έγινε κάποιο μαγείρεμα στις ψήφους. Έπιασα και τον Κώστα και του είπα. Ναι, τώρα το άκουσα. Τον έπιασα μπροστά του. Του λέω, Κώστα μου. Και την τελευταία στιγμή άλλαξες και ψήφισες την Εύη. Ναι, γιατί κάναμε μια κουβέντα, αν θυμάσαι, κάτω στην παραλία. Και η Καρολίνα, να ξέρεις, μου άνοιξε τα μάτια κάτω, στην παραλία. Mm. Που μου λέει ότι η Εύη δεν έχει φέρει πόντο, ας πούμε. Και λέω, δεν το είχα σκεφτεί. Και έχουμε τον Κρις. Το φρούτο που ξεπρόβαλε στο συμβούλιο. Έχει άποψη για ποιο πράγμα, για αυτό που φάγαμε εμείς, που δεν φάγαμε την ποινή, αλλά φάγαμε την προειδοποίηση, θέλει να βγάλει τη δικιά του κακιά στρατηγική. Κρις, με τι αέρα, αγόρι μου, είσαι έρθει. Δηλαδή, βλέπω ότι δεν έχεις πεινάσει και καθόλου και είμαστε την τρίτη μέρα και ψάχνεις φαγητό. Έχεις θράσος, αγόρι μου. Μου την πέσανε κανονικά οι υπόλοιποι μπλε. Από τη στιγμή που μπήκαν οι κανόνες, δυστυχώς, τον Σάκη δεν τον έχω ξαναδεί. Οι μάσκες έχουν πέσει. Το παιχνίδι τώρα ξεκινάει. Τώρα φαίνονται οι ανθρωπικοί χαρακτήρες. Είμαστε δυνατοί, είμαστε ενωμένοι, πιστεύω εμείς οι τρεις. Κάποιοι γυρίσανε χθες και είπανε στον Κρις, όταν πήρε θέση για το γνωστό θέμα με τα ζευγάρια, ότι τι μιλάς εσύ που έχεις 3 μέρες στο παιχνίδι και 4 μέρες στο παιχνίδι και ακόμα δεν μπήκες. Ο Κρις δεν είναι νέος παίκτης. Επειδή μπήκε τώρα 3 ημέρες, δεν σημαίνει ότι είναι νέος παίκτης. Ο άνθρωπος έχει ξαναυπάρξει Survivor. Αρκετοί από την πλεομάδα συμφωνούν με τον Κρις. Το σχόλιο του Κρις χθες στο συμβούλιο με παραξένεψε πάρα πολύ, γιατί ήταν κάτι το οποίο συνέβη και όταν δεν ήταν εδώ. Στην πορεία όμως κατάλαβα ήταν και από τον Τάκη ένας πρόξιμο, μιας και
Καρολίνα είναι μαζί τους υποψήφια. Τον Γκρις δεν τον βλέπω καλά την επόμενη εβδομάδα. Όταν μπαίνει ένας καινούργιος παίκτης, κοιτάνε να τον φάνε περισσότερο. Όταν τους δίνει και το πάτημα, βρέξε. Το γεγονός ότι δεν ήμουν στο παιχνίδι όταν γίνονταν αυτές οι συναντήσεις δεν μου αφαιρεί το δικαίωμα από τη στιγμή που το έθεσε ο Γιαννός στο Συμβούλιο να πάρω γνώση του γεγονότος και να κρίνω ότι αυτό εμένα δεν μου άρεσε, άσχετα με γινόταν στο παρελθόν. Οι απόψεις που είπε ο Κρις Σταμούλης στο Συμβούλιο ήταν αυτό που ήθελε να πει ο Τάκης, αλλά ο Τάκης είναι και έξυπνος. Μήπως ο Τάκης κινεί τελικά αυτός τα νήματα στην πλέον ομάδα και δεν τον έχουμε πάρει χαμπάρι. Και λέμε για τον Μαρτίκα. Ποιος Μαρτίκας? Τάκης. Το τρέιλερ με τις μαριονέτες ο Τάκης επάνω το έχει κάνει. Και δεν θα μπορέσω να γυρίσω πίσω στην καλύβα. Πάρει τη ραδιοφωνική του φωνή. Είναι αισθησιακή. Δέσποινα, συγγνώμη, θα το πω, δεν μπορώ να το πω το σχολείο. Είναι σαν το είπε Δέσποινα, είναι σαν τις οικογενειακές ιστορίες. Πάντα πρέπει να γράψει ξάδερφος θύματος. Κάτι κάπως έτσι. Ξάδερφος θύματος. Θρασίτατος δικηγόρος. Ναι, ναι, ναι. Θρασίτατος δικηγόρος, συγχαρητήρια. Θρασίτατος δικηγόρος. Ναι, ναι, συγχαρητήρια. Έτσι, χρησιμοποιεί και το λεξιλόγιο. Εγώ πεθαίνω με το Twitter. Τον αποκαλεί χασοδίκη. Λίγο. Λοιπόν, δεν βγαίνουν επαγγελματικά τον άνθρωπο. Δεν είναι πια δικηγόρο. Να πούμε μια μεγάλη αλήθεια. Σου λέει, μπήκες εσύ τώρα χθες. Τρεις μέρες, ναι. Τι θες ρε φίλε τώρα και ανακατεύεσαι. Σόρε, ποια άποψη. Γιατί στο ξενοδοχείο δεν βλέπουν αυτή η επεισόδια. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Ωραία, τώρα και εσύ. Το πιο εύκολο. Στο ξενοδοχείο δεν βλέπει, ωραία. Ας το δεχτούμε. Πέρυσι δεν έβλεπε τι γινόταν. Δηλαδή πας εκεί και συντάσσεσαι από όλες τις επιλογές σου με τον Τάκη. Κάτι δεν λέω, με τον Τάκη. Ναι. Συντάσσεις εκεί. Έχει παιδάκι μου, το θέμα είναι το κοινό του. Ναι, και ποιος πάει να σε πιάσει. Μπαίνεις εσύ κάπου, άμα δεν σου μιλάει κανένας. Να ξέρεις, δεν θα ψάχνεις να βρεις κάποιον να πιαστείς. Είναι το γιατί τέτοιο του δικηγόρου που πρέπει να υπερασπιστείς τον αδύναμο. Το θύμα. Να ρωτήσω κάτι, εγώ δεν καταλαβαίνω. Έχει άδικο ο άνθρωπος που λέει ότι όταν κάποιοι άνθρωποι φεύγουν από την ομάδα, πάνε αλλού, βρίσκονται, κάνουν μια παρανομία. Δεν ξέρουμε τα όρια αυτής της παρανομίας. Δεν ξέρουμε αν όντως ο ένας μιλάει στον άλλο και λέει πράγματα. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί μένω φαίνεται πολύ θρασί και αυτό που λέει η Καρολίνα. Ότι αυτός ο άνθρωπος τι δουλειά έχει, γιατί ασχολείται μαζί μου. Τι ασχολείται με κοπέλα μου, έφερε κάποια παρανομία. Ξέρεις τι, εγώ θα δώσω ένα πόνι στην Καρολίνα, γιατί σου λέει ρε παιδί μου, έχει θράσος, ναι. Ο οποίος κατηγορεί εμάς τον παίρναμε στο δάσος, ναι. Όπου και αυτός στο παρελθόν έχει κατηγορηθεί για την ίδια. Δεν είπαμε να μιλάμε για τα παλιά σερβάκια. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά δεν τώρα γίνεται. Όλοι σου είναι καποδημένα εκεί μέσα. Ναι. Δηλαδή, άμα κάνεις ένα λάθος. Εντάξει, το γεγονός το έχω κάνει κι εγώ. Αυτό αναιρεί το δικό σου λάθος. Όχι. Άρα λοιπόν, τότε τι μου το συγκρίνεις. Μα τώρα το έκανες. Μα γιατί να. Χθες το έκανες. Και λες μάλιστα ότι η αγάπη δεν έχει όρια, μπορεί και να το ξανακάνουμε. Δούμε. Μπορεί να το ξανακάνω για να μην φας εσύ. Ούτε πίνεσαι. Ο άνθρωπος πίνεσαι την πρώτη μέρα. Τρεις μέρες ήδη λιμοκτονία. Το σωστές σας είναι και δύο πλευρές. Σου λέει ρε παιδάκι, μες τώρα γιατί μιλάς ξαφνικά που μπήκες, δεν έχεις άποψη γιατί τι θέλει να πει. Όχι τι κακώς έχεις άποψη. Κάποιανού άλλου άποψη εκφράζεις. Ότι ουσιαστικά είναι σαν να έχεις πάει και εσύ και να έχεις μπει σε μια. Ναι, και δεν έχεις μπει σε μια ομάδα. Κάπου και εσύ έπρεπε να νίκει κι αυτός. Σε ένα έκανε. Team. Όλοι ανήκουμε κάπου. Μα όλοι ανήκουν κάπου. Μην το δεχόντουσαν και πήγες στο Team Τάκης. Team Τάκης. Ρε, ο αναμάρτητος, πρώτος στο λίθο βαλέτ. Δεν μπορώ άλλο. Δεν θα τα αντέξουμε σίχμου το άλλο. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο το βίντεο. Τα ματσαρίσματα της κόκκινης ομάδας γίνονται αφορμή για νέους καυγάδες. Ο Τάκης αυτό το αγνό πραγματικά παλικάρι με τις αγνές προθέσεις που όλοι τον αδικούν εκεί μέσα φέρνει εντάσεις στην πλεομάδα. Ναι, μέχρι και στο Βασάλο. Ψήφο της Εύης ήταν τελείως άκυρη και έτυχε, δεν έτυχε. Αυτό το άτομο ήταν που δεν μπήκε στην ψηφοφορία, ο Κώστας. Άκουσε με να σου πω. Γι' αυτό έπιασε την Εύη και της το είπα. Της λέω, ρε Εύη, επειδή δεν έφερες και στέκι, αν και δεν πιστεύω ότι δεν θα ανέβεις φουλ, σε πειράζει να δώσω μια κούφια ψήφο. Ήταν σε δύσκολη θέση και του είπα, εννοείται να με ψηφίσεις. Ωστόσο, σήμερα το πρωί, πριν προλάβω να ανοίξω τα μάτια μου, άκουσα μια κουβέντα που δεν μου άρεσε. Άκουσα ότι η Καρολίνα μίλησε με τον Ηλία και είπε ότι η Εύη αυτή τη βδομάδα δεν έχει φέρει νίκες. Οπότε το σκέφτηκα γιατί δεν μου είχε έρθει στο μυαλό και γι' αυτό την ψήφισα. Ενώ εγώ είχα μιλήσει αλλιώς με τον Ηλία. Μιλάς εσύ για ψήφους. Επειδή μίλησα εγώ. Και για τον Προσύνη, για το πώς ψηφίζουμε εδώ πέρα. Άφησα να Ηλία σου είπα τι να ψηφίσει. Την περασμένη εβδομάδα έρχεται με πιάνει μου λέει να σε ψηφίσω. Σε ψηφίσω για να. Σε διάκοψα πάλι. Ωραία.
θα σε ψηφίσω γιατί δεν θέλω να βγουν οι απέναντι να βγάλουν ότι είμαστε η κλίκα των πέντε. Και της λέω, τι μου λες, λέω, κάνω ότι γουστάρεις, η δικιά σου η ψήφος είναι... Και εκεί πραγματικά δεν μου άρεσε. Με αυτά που έβλεπα που, ότι μας λέγανε απέναντι, λέω, ρε φίλε, θα μας βγάλουν και κλίκα, χωρίς λόγο, όχι, θα ψηφίσω αγωνιστικά. Άρα θεώρησες εσύ πιο άρα, σε όλο να βγει ψήφος. Άρα βγήκα στην κάλπη και είπα, ψηφίζω αγωνιστικά, δεν έκανα κάτι κακό. Τι έγινε στα δεύτερα ματσαρίσματα? Πολύ κουβέντα στον πάγκο. Μα, Γιώργο, νομίζω ότι μετά από ένα σημείο, δεν από τη λέξη φήμωτρο, τι να κάνω, τι να μην μιλάω, να σηκώνω τα χέρια ψηλά. Καταρχάς, ποιος σου ζητάει την ομάδα σου να σοπάσεις? Ο Μάριος μου είπε τώρα να μην το ανοίξει το θέμα και η Σταυρούλα. Τώρα δεν είπαμε όλοι, είναι παιδιά. Λέω ψέματα, είπαμε όλοι να μην συζητήσουμε τα ματσαρίσματα, ναι ή όχι. Πέστε όλοι, ναι ή όχι. Ωραία. Εγώ ρωτιέμαι, Μάρη, δεν μπορώ να μην απαντήσω σε κάτι που ρωτιέμαι. Σταυρούλα. Γιατί να μην πάρει θέση Ασημίνα? Είπαμε να μην έρθουμε και εδώ πέρα μετά τη λήξη του αγώνα και να αρχίζουμε να το αναλύσουμε πάρα πολύ. Νίκο. Γιώργο, τίποτα δεν είναι κρυφό και η συζήτηση που κάναμε εδώ πίσω, ακριβώς δίπλα ήταν και μπλε. Τα ακούγαν όλα οι μπλε. Τώρα αυτό είναι σοου που κάνουμε. Η στρατηγική για τα ματσαρίσματα που κάναμε ήταν ούτε του νηπιαγωγείου, γιατί κοιτάμε το εγώ τώρα, είναι ατομικό το αγώνισμα. Είχε ως αποτέλεσμα να μην κερδίσουμε και να μην φάμε. Οι κόκκινοι βγάλανε έναν πολύ εγωκεντρικό χαρακτήρα. Η κόκκινη ομάδα έχασε ένα έπαθλο φαγητού που τα έχει σαρώσει όλα και βγήκανε μαχαίρια. Από ό,τι κατάλαβα έγινε ένα λάθος στα ματσαρίσματα. Για το μόνο που στεναχωριέμαι είναι ότι δεν τρώει ο Σάκης. Άκουσα το όνομά μου, κάτι έλεγε ο Τάκης στη φωτιά με τον Κώστα, τον Γκότση και τον Μπόγδανο. Πήγα εκεί να δω τι γίνεται και είχε κάτι παράπονα από μένα, τα οποία αντί να μου τα πει σε μένα, τα έλεγε στους υπόλοιπους. Το πρόβλημα είναι, Κωνσταντίνε, ναι, ότι κάποια στιγμή όταν προσπαθεί να μιλήσει κάποιος, τον πνίγεις. Εμένα προσωπικά με έχει πνίξει αρκετές φορές. Έχει φτάσει σε σημείο να μου πει βούλωστο. Μην πει τίποτα. Γιατί πιστεύει ότι αν πω, θα ξεκινήσει μια διαμάχη. Η ζωή συνεχίζεται πάντως. Ο Τάκης είναι ο Τάκης, δεν αλλάζει. Η Καρολίνα είναι το στήριγμά μου μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Δεν θέλω να φανταστώ την επόμενη μέρα χωρίς εκείνη, ούτε καν βασικά θέλω να το σκέφτομαι. Ίσως και αυτό είναι και η μαγεία της όλης υπόθεσης. Με τις συνθήκες που ζούμε εδώ, το ότι δεν μπορούμε να βρισκόμαστε. Οπότε κάπου γίνεται μια παύση και των ίσως συναισθημάτων ή τα συναισθήματα γίνονται πιο έντονα λόγω του ότι δεν μπορείς να βρεθείς με τον άλλο. Δεν ξέρω. Λέω διάφορα στο μυαλό μου. Αν θα αποχωρήσει η Καρολίνα και αν θα με πειράξει αυτό, σίγουρα, γιατί είναι μια κοπέλα η οποία έχουμε έρθει κοντά. Δεν έχω έρθει τόσο κοντά με τον Τάκη ή με τον Ασημακόπουλο, ας πούμε. Άρα, προφανώς και... Ναι, σίγουρα είναι διαφορετική η αποχώρηση της Κάρολ παρά του Τάκη του Ασημακόπουλου. Τι είναι λίγο ξενερωμένος στις τελευταίες μέρες. Ξέρετε το πουλάκι μου, όλη αυτή η αποκάλυψη τον έκανε να πάρει απόσταση. Επειδή ήταν κρυφό, τον αντάριαζε. Το παράνομο πάντα μας εντυπωσιάζει κάποιο περισσότερο. Δεν είναι... Εγώ ξέρετε τι νομίζω. Ναι. Ότι ο Πρίαμος πίστευε ότι δεν θα πιαστούν ποτέ. Ναι. Γιατί πηγαίνανε σε μια καλύβα, δεν τους έβλεπε κανείς, δεν φαντάστηκε ποτέ ότι υπάρχει το πλάνο. Και άπαξ και βγήκε και τρέμει η θέση του, δεν παίρνει θέση, δεν μιλάει. Οι άλλοι είναι πιο έντιμοι για μένα, ως προς το μισό. Είναι ανέντιμο αυτό που έκανε. Είναι ανέντιμο αυτό που έκανε, γιατί είχε μια σχέση και μπήκε μέσα. Όμως ανέλαβε την ευθύνη. Θα κάνω ό,τι θέλω. Εκτίθεμαι στο κάτω-κάτω. Ξέρει ότι εκτίθεται, ξέρει ότι την βλέπουν όλοι, ξέρει ότι θα την βρίζουν όλοι. Παρ' όλα αυτά όμως αναλαμβάνει την ευθύνη ότι είναι δικό μου αυτό που νιώθω με αυτόν τον άνθρωπο και θα το διαχειριστώ εγώ όπως νομίζω. Είναι όντως περίεργο γιατί ο Μάριος φαίνεται να αποποιείται τα πάντα. Τα πάντα. Δηλαδή έγινε αυτό, τελείωσε. Δεν ήταν να μην συμβαίνει τίποτα. Πλάκα με τη στάση του Μάριου. Σίγμουντ. Σίγμουντ. Θα σου πω. Όταν το παράνομο είναι ωραίο. Ναι. Όταν εκεί πέρα όταν πηγαίνεις, είναι σαν να φεύγεις λίγο από την πραγματικότητά σου πίσω στην Ελλάδα και στην καθημερινότητά σου. Μπορεί να έχεις και μια αίσθηση εκεί ότι ό,τι κάνεις εκεί, πραγματικά τώρα, αυτό που κάνει, ό,τι γίνεται εδώ, μένει εδώ, που λέμε στο Las Vegas πολλές φορές, ότι εδώ είναι μια άλλη πραγματικότητα, είναι μια άλλη συνθήκη. Εγώ πώς χρυσώνει το χάπι, Παναγιώτη. Κάτσε, δεν χρυσώνω χάπι. Απλά σκέφτομαι. Να τελειώσω. Όχι, όχι, δεν του δικαιολογώ. Άκου, θα το καταλήξω. Τώρα νομίζω ότι μπορεί να έχει ξενερώσει, γιατί είναι σαν να τον επανέφεραν στην πραγματικότητα. Είναι σαν να του έβαλαν μπροστά αυτό που θα αντιμετώπιζε. Εγώ νομίζω, έτσι κι αλλιώς. Μπροστά στο λάθος του. Εγώ νομίζω. Αργείς να ολοκληρώσει όπως και ο Τάκης το είπε. Ολοκλήρωσα. Επανέρχονται σε έναν κανόνα άτυπο ο οποίος υπάρχει, ο οποίος κανόνας αυτός λέει ότι ο άντρας λειτουργεί
με το σωματικό ένστικτο και η γυναίκα με το συναίσθημα. Εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι και από τους δύο, ότι ένας μπορεί να λειτουργήσει απλά στιγμιαία και σωματικά. Ενώ βλέπω στην Καρολίνα ένα πάρα πολύ έντονο συνέστημα και στον τρόπο με τον οποίο το περιγράφει, γιατί μιλάει για συνέστημα και ότι αυτό το συνέστημα, ξέρεις, τώρα το να κοπεί είναι λίγο κάπως περίεργο, και ακόμα και στην αποχώρησή της, δηλαδή είδαμε το ότι τον κοιτούσε συνέχεια, ήθελε να πάει να τον αγκαλιάσει, να τον φιλήσει. Εγώ βλέπω μια γυναίκα. Εγώ την βλέπω ερωτευμένη την Καρολίνα, παιδιά. Βέβαια, μπορεί να είναι και ο Μάριος. Αυτό διαισθάνομαι σαν γυναίκα βλέποντας αυτά που βλέπω. Με το συναισθηματικό κορίτσι και το πιο σαρκικό αγόρι, λίγο έχει, το έχουμε χάσει. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Καταλαβαίνω όμως τι θες να πεις. Απλά πιστεύω ότι ο Μάριος αυτή τη στιγμή έχει φοβηθεί. Ενώ η Καρολίνα βγαίνει μπροστά και λέει: εγώ αναλαμβάνω την ευθύνη. Ο άλλος φαίνεται. Μπορεί να είναι και ο άλλος συναισθηματικά δεμένος, αλλά σου λέει: εγώ αυτό τώρα δεν θέλω να το πάρω πάνω μου, να το υπομισθώ. Μπράβο. Και να μου στοιχίσει την παραμονή μου. Ξεκάθαρα. Ναι, το θέλει πάρα πολύ. Αλλά όταν μπαίνεις κι εσύ σε αυτό το ρίσκο να κάνεις κάτι με την κοπέλα ενός φίλου σου. Δεν το περίμενα. Που δέχτηκες αυτό τον τρόπο, δεν το ξέραμε μετά, ότι υπάρχει. Μετά πάρε την ευθύνη. Ότι μπορεί να παρασύρθηκα, δηλαδή, μπορεί να ερωτεύτηκα. Δεν ξέραμε τον τρόπο. Επειδή υπάρχει τον τρόπο, δηλαδή είναι λάθος. Άμα δεν υπήρχε τον τρόπο, είναι σωστό. Μα κάνει σαν να μην έγινε. Όταν δεν μαθαίνετε κάτι, είναι λάθος. Το σκεπάζει, δεν το συζητάει, δεν θέλουν οι άλλοι να ανοίγουν το θέμα. Ναι. Είναι σαν να λέει ότι έγινε, έγινε. Ξέρεις, πάμε στην άκρη, πάμε για το έπαθλο. Εκεί δεν θα κάνει, να σου πω κάτι, συγγνώμη, θα το φέρνει συνέχεια μπροστά του, αφού είναι το ευαίσθητο σημείο του. Είναι αυτό που θα πατάνει άλλοι. Τι θα κάνει, θα το λέει και ο ίδιος. Δεν καταλαβαίνεις τώρα δηλαδή. Ναι, αλλά δεν αναλαμβάνει την ευθύνη αυτού του πράγματος. Να πει παιδιά, έσφαλα. Μα αναλαμβάνει. Παρασύρθηκα. Να αναλάβει την ευθύνη για ποιον, παιδί μου, για τους άλλους, για τους παίκτες. Που ο καθένας παίζει για την πάρτι του εκεί. Μα πάτε καλά, μωρέ. Α, τον εαυτό του μπορεί να κάτσει και να τα λέει. Πώς τα λέει ο Τριαντάφυλλος, ένα κούτσουρο στο survivor που τα έλεγε και δεν του μιλάει κανένας. Α, κάτσει, κατασπίσει τον εαυτό του. Δηλαδή έχει το Μαρτίκα από πίσω, ο οποίος μπει. Θα κάτσει τώρα εσύ να δώσει πάτημα στο Μαρτίκα, να αρχίσει να σου λέει τώρα σοβαρά μιλάμε. Δεν χρειάζεται να δώσει και πάτημα στο Μαρτίκα, μεταξύ μας τώρα. Βγήκε και στα ραγούνια, δεν είναι πάτημα. Ο άλλος πάει, δεν τσιγκλάει όμως. Και βγήκε και στα ματσαρίσματα αυτό, παιδιά. Ο καθένας παίζει για την πάρτη του. Αυτοί έχασαν γιατί άλλαξαν τη στρατηγική τους, ναι, και χάσανε. Γιατί ο καθένας σου λέει, όταν τους βάζουν τα στατιστικά μπροστά τους. Εκεί αρχίζει. Εκεί πέρα ξεκινάει το μαναφούκι. Σου λέει, όχι τώρα εγώ δηλαδή, γιατί δεν το ξέρουν όλοι οι παίκτες ότι κάποιος είναι αδύναμος. Όχι, αλλά με το που το φέρνει στο συμβούλιο και το ακούνε όλοι. Οπα. Φτάνει το συμβούλιο, βγάζει στατιστικά ο Λιανός και αρχίζουν τα βλέμματα. Ναι. Και ο τρόμος, σε ποια είμαι, σε ποια θέση είμαι, γιατί έρχεται, θα ψηφιστώ. Ναι, βέβαια. Δεν είμαι τελευταίο. Πάμε να δούμε λοιπόν το βίντεο με τα ποσοστά της εβδομάδας που δοθήκανε στους παίκτες, στατιστικά, ναι. Και η Καρολίνα αποχώρησε μετά το σκάνδαλο με τον Μάριο, την πλήρωσε η Καρολίνα. Πάμε να το δούμε. Να ακούσουμε τους τέσσερις υποψήφιους. Καρολίν. Γιώργο, είναι πολύ νωρίς για μένα. Πραγματικά, τώρα αρχίζω και δείχνω ποια είμαι και τι έδειξα στο 21. Ήρθε η στιγμή της ανακοίνωσης. Ο κόσμος αποφάσισε. Ο παίκτης ή η παίκτρια που θα πρέπει να αποχαιρετήσει τους στίβους μάχης, την υπέροχη παραλία και όλο αυτό το όμορφο ταξίδι που ακούει στο όνομα Survivor All Star. Η Καρολίν Ζακλίν Καλίβα. Ήταν ένα σύντομο ταξίδι, αλλά είμαι ευγνώμων που βρέθηκα εδώ, ανάμεσα σε αυτά τα πρόσωπα. Παίρνω ωραία πράγματα μαζί μου, ωραίες αναμνήσεις, θα τις έχω μαζί μου μέχρι και το τελικό. Θα μου λείψουν οι στίβοι μάχης πρώτα, γιατί αυτός ήταν ο λόγος που ήρθα, και μετά και τα πρόσωπα που μαχόμουν εδώ. Είπες ότι θα παρακολουθείς και θα συντροφεύεις στον αερά όλα τα παιδιά μέχρι τον τελικό. Ποιον θα ήθελες να δεις εκεί να φτάνει? Ποιον θα ήθελα εκεί να φτάσει? Ποιον θα ήθελες να φτάσει εκεί και να σηκώσει το τρόπαιο? Έναν θέλεις να σου πω? Ναι. Τη Μαρία Λένα. Μάρια, δεν μπορώ να μην έρθω σε σένα. Ήρθατε πιο κοντά με την Καρολίνα. Θέλω να μου πεις πώς νιώθεις για αυτή την αποχώρηση. Έτσι είναι η κανόνες του παιχνιδιού. Όλοι θα βρεθούμε σε αυτή τη θέση, όλοι θα κριθούμε. Πρέπει να προχωρήσει το παιχνίδι και δυστυχώς κάθε εβδομάδα είτε η κόκκινη είτε η μπλε θα αποχωριζόμαστε έναν παίκτη. Μεγάλα λόγια. Να σας πω κάτι. Ως προς τη στάση της, ανεξαρτήτως το τι έγινε, είναι πιο σωστή από τον Μάριο. Ο Μάριος δεν γύρισε καν να την κοιτάξει. Κάνει. Αυτή κοιτούσε όμως την είδες πώς έτσι. Είπε ότι θα μου λείψουν άτομα που αγαπάω, κοίταξε μέρα, και γύρισε και προς τα εκεί.
Και αυτό, παιδιά, δεν γυρνούσε να την κοιτάξει. Σαν να μην συνέβη, κάνει σαν να μην υπάρχει. Είστε πληγωμένες οι γυναίκες από τέτοιες συμπεριφορές. Ναι. Καλά, έτσι και ήμουν εγώ στη θέση τη. Θα την άρεσε. Άντε, ρε, πε τι έχει γίνει να τελειώσει. Γιατί γι' αυτό δεν πήγε στην καλή φάση. Αυτή τον τραβούσε με σκηνή. Σου λέει η παραγωγή, δεν μπορεί να πα εκεί. Θα πήγαινε εκεί να τραβήξει τα μαλλιά. Ποιο κανόνα δεν. Από μακριά. Πήγε ο Λιανός ο Κακομοίρης να δώσει μια πάσα, να πάρει πάσα για να πει τον Πρίαμο η Καρολίνα και την έπαιξε. Σου λέει: παιδιά, γύρισε και την κοίταξε μετά. Όλοι θα βρεθούμε σε αυτή τη θέση. Ποια θέση, ρε φίλε, κάτσε. Μισό-μισό είναι η ευθύνη εδώ. Ήταν και δύο στην καλύβα. Εδώ η Καρολίνα είπε μάλιστα ότι θα τη λείψουν οι Στίβοι Μάχη. Και εκεί γελάσαμε όλοι στα σπίτια μα. Ήταν μετά το χειροκρότημα για τον Πασάλπ που λέει: θα μου λείψουν πολύ οι Στίβοι Μάχη. Η Καρολίνα στο προηγούμενο Survivor ήταν πάρα πολύ καλή παίκτρια. Σε αυτό το Survivor δεν τρέχει κανεί να. Εντάξει, σε αυτό το Survivor τώρα είχε αρχίσει να ανεβαίνει όμω. Είχε βρει τον ρυθμό τη. Αλλιώ. Ναι, πήγε τόσο καλά. Δεν τρέχει στατιστικά. Για να δούμε τόσο καλά πήγε. Πού είναι, πού είναι η Καρολίνα. Επίγουσε τι ειδοποιήσει μα. 112. Παιδιά, να προσέχουμε γιατί η κακοκαιρία έφτασε στην Αθήνα, είναι η αλήθεια. Ναι. Οπότε βλέπουμε ήδη που στέλνουν και εμένα βίντεο. Επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα. Κυρίε καταιγίδε, θηλαιώδε. Θηλαιώδε. Τι επόμενε μέρε στην περιοχή σα. Περιορίστε τι μετακινήσει. Πώ θα γυρίσω στο σπίτι. Να φύγουμε. Όχι, αυτό λέω. Πώ θα γυρίσω στο σπίτι. Να φύγουμε. Λοιπόν, είναι όντω ένα μήνυμα να σα πω, παιδιά, επειδή η κακοκαιρία έχει φτάσει τώρα εδώ και λίγη ώρα στην Αθήνα, όντω. Και επειδή οι δρόμοι είναι και πάρα πολύ δύσκολα, πλέον με το νερό έχουμε μεγάλη ροή τεχνών υδάτων. Οπότε να έχουμε πάρα πολύ προσοχή όλοι, να βγαίνουμε έξω αν μόνο υπάρχει λόγο. Μην έχουμε τώρα άσκοπε μετακινήσει από εδώ και από εκεί, να μένουμε λίγο σπίτι. Να προσέχουμε. Τι επόμενε ώρε θα χτυπήσει και την Αττική. Ωραία, το λέω γιατί ξεκίνησε με την Επτάνησα και ήταν αρκετά δύσκολα. Δηλαδή και στη Ζάκη θα είχαμε. Τώρα καιρό που διάλεξε να έρθει η Κάρολε. Και τώρα γυρίζει. Αυτό είναι δύσκολο. Λοιπόν, επιστρέφουμε. Πάμε να δούμε τα στατιστικά. Τι δείξαν τα στατιστικά. 5% η καλύβα, λοιπόν. 6 έπαιξε, 3 κέρδισε. Ναι, ωραία. Στου μπλε είμαστε, παιδιά, στην Καρολίνα. Τη εβδομάδα λέμε τώρα. Για την εβδομάδα λέμε και είμαστε στου μπλε που είναι η Καρολίνα. Έχουμε και χειρότερου δηλαδή. Στατιστικά, η Μαριαλένα έπαιξε 4 και φερέν. Μία νίκη. Εδώ έχουμε μηδενικά. Η Λυρία 5 και μία νίκη. Ναι. Ο Αναγνωστόπουλο. Ο Χρήσταμουλη 6, μία νίκη. Τα πεινά στον πάτο. Πάντα. Η Εύφη καμία νίκη. Ο Κώστα Αναγνωστόπουλο καμία. Τώρα για την Καλύβα, α πούμε, για εκεί παράδειγμα. Εκεί το πάμε. Η Καλύβα δεν έχει σχέση. Καλά. Η Καλύβα πλήρωσε αυτό. Το ειδήλιο, τέλο. Ναι, το πλήρωσε. Δηλαδή, ό,τι και να έχει φέρει και πρώτη να ήταν, νομίζω ότι ο κόσμο. Δεν είμαι παιδί, είπε θα τη λείψουν οι Στίβοι Μάχη. Το φετινό survivor ακόμα τουλάχιστον. Γίνεται να την πληρώνουν πάντα οι γυναίκε. Είναι φοβερό. Μην το γυρίζει αυτό τώρα που είπε. Αυτό το Love Affair δεν πρέπει. Μην το γενικεύει τώρα. Ναι, είναι ντροπή. Όχι, αυτό δεν είναι σωστό που λε. Μα την πλήρωσε για το Love Affair η Καρολίνα. Την πλήρωσε γιατί έχει μια γνωστή σχέση έξω και ξέραμε τι συμβαίνει. Ο Μάριος είχε γνωστή σχέση έξω και δεν έχει επιβεβαιωθεί όλο αυτό. Είναι όλο μια φίλη. Δεν έχει πάει στο Μάριο. Έχει μια χαρά ότι είναι με την ελευθερία. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει πάει στο Μάριο με ποια έννοια. Δεν ψηφίστηκαν από την άλλη πλευρά. Κατάλαβε τι έγινε. Άμα είχαν ψηφιστεί. Δηλαδή, άμα δεν ψηφιζόντουσαν από την μπλε και ψηφιζόντουσαν από την κόκκινη, δεν ξέρει τι θα βγάζει κάλπη. Δεν ξέρει αν θα του ψήφιζαν. Αν θα ψήφισαν τον Μάριο, ο οποίος Μάριος όμως έχει ένα μεγάλο ενδιαφέρον, ξέρεις γιατί, γιατί ο Πρίαμος, και στα γενικά σου λέω νούμερο τώρα, νούμερο 2 είναι. Στα γενικά είναι πρώτος. Oh. Άρα εκεί πέρα τι λέει, θα τον ψήφισαν ως πρώτο, γιατί άμα τους δοθεί η ευκαιρία την επόμενη εβδομάδα θα τον ψηφίσουν. Γι' αυτό ή τελείωσε εδώ πέρα τώρα επειδή έφυγε κάποιος, την πλήρωσε ένας που λέει ο λόγος, οπότε διαλύθηκε. Η Καρολίνα και σώθηκε ο Μάριος. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι είναι εύκολη λύση αυτή τη στιγμή ο Μάριος για την κόκκινη ομάδα στο να επιδείξουν έναν. Είναι πρώτος, αγάπη μου, επιδεικνύεις τον πρώτο. Ψηλά στα στατιστικά. Μα πολύ. Πρέπει να φάνε ρε εσύ. Μα πρέπει να φάνε ρε. Η κόκκινη ομάδα, το μεγαλύτερο ποσοστό της κόκκινης ομάδας αυτή τη στιγμή είναι ό,τι καλύτερο. Γιατί και αυτός ήταν ένας πάρα πολύ καλός παίκτης. Δεν είναι πρώτος, στα πουλά είναι πρώτη και ο Σταύρος. Στα γενικά, μην κοιτάς από τις εβδομάδες κοιτάω. Γιατί στα γενικά πραγματικά με ένα 79% όταν έχεις τους 14 αγώνες 11 νίκες είναι πολύ. Είναι πάρα πολύ. Είναι ένας παίκτης στον οποίο τον χρειάζεσαι για να φας. Από τους καλύτερους. Τι να λέμε τώρα. Τελικού. Mm. Και άμα τον βλέπεις κιόλας να αντιδρά έτσι και να μην παραδέχεται και όλο αυτό που έγινε και να πηγαίνει παρακάτω. Άμα το ξεπερνάει αυτός και δεν μιλάει γι' αυτό, θα το ξεχάσουν και οι υπόλοιποι. Mm. Όσο το αναμοκλέψει και το συζητάς. Ο κόσμος όμως δεν ξεχνάει πολλές φορές. Εκεί το ξεχνάς, μπορεί να είναι τόσο έντονη αυτή η καθημερινότητα που έχουν. Καλά, έλα όμως το εδώ λίγο το τι θα γίνει τώρα που θα έρθει και Κάρλος στην Ελλάδα. Θα ασχολούμαστε με την Ελλάδα. Θα γίνει, και τι θα μπει μέσα, Ναι. Ναι. Ποιος θα μπει μέσα. Και ποιος θα μπει μέσα τώρα, καταλάβατε, διότι έχουμε εισόδους. Ναι, πάντως θα δούμε. Ακούγεται και αυτό το τι θα μπει. Ναι, ναι. Ακούγεται ήδη. Κάποιοι θα μπουν. Μια τραγουδίστρια δηλαδή. Που... Πριν πάμε για το διαφημιστικό μας διάλειμμα, να σας υπενθυμίσουμε το διαγωνισμό μας. Στο arachova.tv λοιπόν, το νέο site του Δημήτρη Μάρκου, που μας δείχνει όλες τις ομορφιές και τα location, τα ωραία της Αράχοβα και της Αράχοβας και τι μπορείτε να επισκεφτείτε. Σας χαρίζει ένα τρίμερο για 8 άτομα στο πολυτελές συγκρότημα Λιβάδι Villa στον White Hills Villa Collection, που βρίσκεται στο Λιβάδι Παρνασσού. Σας δίνει και ένα γεύμα στο επιβλητικό Paramount, ένα υπέροχο all day bar restaurant στον Παρνασσό, και αυτό βρίσκεται στα Καλύβια Λιβαδίου. Θα περάσετε φαντασία.
φανταστικά για να κερδίσετε αυτό το υπέροχο δώρο. Θα στείλετε ένα γραπτό μήνυμα στο 14999 ή θα καλέσετε σε αυτόν τον αριθμό. Στον ίδιο αριθμό καλείται και για το Toyota Yaris, που εδώ και 20 χρόνια συναρπάζει την ελληνική αγορά και τον Έλληνα καταναλωτή. Είναι best seller της αγοράς, διόλου τυχαία. Αξίας 16.000 ευρώ αυτοκίνητο δικό σας με μια κλήση ή ένα γραπτό μήνυμα στο 14999. Break και επιστρέφω. Τι γίνεται με τον Νίκο, σε παρακαλώ. Απάντησε ο Νίκος, ο Μουτσινάς. Ο Νίκος, όχι, αλλά να σας πω κάτι. Δείχνει ότι παραδόθηκε, δεν αναγνώστηκε. Βρε, αναγνώστηκε, σου λέω, είναι μόνο αν το έχει επιλέξει. Μόνο αν το έχει επιλέξει εκείνο. Γρηγόρη, μη στεναχωριέσαι. Δεν απαντάει σε κανέναν, ούτε στην Πέτη. Εκτό αν δεν θέλει ούτε την Πέτη να βλέπει. Παίζει και αυτό. Να μαζευτούμε όλοι αυτοί που δεν απαντάει ο Μουτσινάς, να πάμε κάτω από το σπίτι του. Με πανό. Το ακούω. Να του δώσω άλλη μία ενότητα. Ναι, δώστε. Άλλη μία. Θα στείλω στην αρχιστάκτρια να τον πάρει τηλέφωνο. Πήγαμε. Τέτοια κάνεις και με ρώτησε λίγο νωρίτερα ο Άγγελος πότε γιορτάζει ως 40. Και του λέω του Αγίου Δημητρίου. Καταλαβαίνεις, τους μπερδεύω. Γιατί είναι και όνομα το 40 παράλληλα. Και επειδή είπες για Gloria, τώρα κυκλοφορεί 27 του μήνα και το άλμπουμ του Sam Smith που λέγεται Gloria. Αλλά ας τα αφήσουμε αυτά, να πάμε στα σημερινά μας διευθυντή. Πρώτη απ' όλα, και σου πήρε μπιμπίλα, έχει γίνει σήμερα. Φωτιάσα μόνο. Να τα εκατοστήσει. Και θα ξεκινήσουμε με την σκηνοθέτηδα του ντοκιμαντέρ Μέγαν και Χάρι. Μαζί με τον σύζυγό της, τον Carter Eum, υποδέχθηκαν το αγοράκι τους, το οποίο ήρθε στον κόσμο μέσω παρένθετης μητέρας και μάλιστα ανέβασε στο Instagram και μια πάρα πολύ ωραία φωτογραφία και έγραψε από κάτω «Σε αγαπάμε απέραντα». Ήδη βέβαια το προηγούμενο χρονικό διάστημα είχε προετοιμάσει κατά κάποιο τρόπο έτσι τους fans της, λέγοντας ότι έχω ένα μυστικό που θα ρίξει το διαδίκτυο, ετοιμαστείτε, αλλά τότε κανείς δεν είχε καταλάβει περί τίνος πρόκειται. Να σας πω ότι από το περιοδικό People επικοινώνησαν μαζί της για να επιβεβαιώσουν την είδηση και η ίδια είπε ότι ήταν πάντα το όνειρό μου να γίνω μητέρα και είμαι τόσο ευτυχισμένη που ο Carter και εγώ βρήκαμε ο ένας τον άλλον. Είμαστε τόσο ενθουσιασμένοι που θα ξεκινήσουμε την οικογένειά μας μαζί και οι καρδιές μας είναι γεμάτες από αγάπη για το αγοράκι. Λέω, παιδί, εμείς θα ανεβάζουμε φωτογραφίες με το χεράκι του, πούμε τα χέρια μας σύνταξη, έχουν παρανικίδες, έχουν τέτοια εδώ πέρα, είναι όλο τέλειο. Ναι, μανικιούρ, όλα κανονικά, βαμμένα τα πάντα. Ξέρεις τι, αυτό πρέπει έτσι να μας γίνει μάθημα. Γιατί στην Αμερική γίνονται όλα τέλεια. Έτσι δεν πρέπει να γίνονται και εδώ. Έχει αυτή τίμα από πίσω δικό της. Πήγε και έφτιαξε μανικιούρ και έκανε φώτο για το χεράκι. Νύχι, νύχι το πήγε. Νύχι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο μας θέμα. Τώρα θα σας πάω σε δυσάρεστα. Δεν ξέρω πόσοι μπορεί να είστε fans της Μαντόνα. Αλλά τελικά θυμάστε που λέγαμε ότι θα κυκλοφορήσει η ταινία με θέμα τη ζωή της. Ξεχάστε την. Τι. Ακυρώθηκε. Να σας ξαναγυρίσετε να δείτε τι γίνεται. Πριν από λίγες ημέρες είχε κυκλοφορήσει στο TikTok ένα βίντεο όπου ουσιαστικά τι έλεγε η Σακύρα, ότι στο παρελθόν ήθελα να σκεφτόμουν να κόψω τα μαλλιά μου πιο κοντά και έρχεται, βλέπουμε εδώ και το σχετικό βίντεο. Λοιπόν, και έρχεται η πεθερά μου και μου λέει: γιατί δεν τα κόβεις. Ναι. Και τέλος πάντων, κάποια στιγμή εγώ πήρα την απόφαση και τα άκοψα. Ναι. Και λέει: ήταν η πιο λάθος μου επιλογή. Συγγνώμη, αλλά πεθερά μου δεν πρόκειται να σε ξανακούσω. Ναι. Εντάξει. Και τώρα λοιπόν βγαίνει στη δημοσιότητα το βίντεο αυτό που δείχνει πικέ, είναι αυτό εδώ που βλέπουμε τώρα, τη Σακύρα και την πεθερά, τη Μονσερά. Να τη κάνει. Ναι, να τη βάζει το δάχτυλο εδώ. Και να τη κάνει και το σου. Άμα το δείτε, αυτό είναι το πιο εκνευριστικό. Του τύπου δεν ξέρει εσύ. Μην έλεγε να σου πω κάτι. Μη μιλά. Όχι, μη μιλά. Η άλλη δείχνει χαρούμενη όταν τη μιλάει. Μα κάνει και το σου. Η άλλη δεν φαίνεται αν είναι χαρούμενη. Πώς, κάνει να κουνιέται. Όχι, η άλλη απλά. Είδε μια πλάτη να κάνει έτσι και λέει σίγουρα πώ θα κάνει. Η άλλη απλά νιώθει αμήχανα και προσπαθεί λίγο να. Θέλετε να βγάλετε κακιά την πεθερά. Αυτό θέλετε να κάνετε. Να την αποδομήσετε. Όχι, μα βλέπει όμω και το ύφο. Και κοιτάει αλλού. Δεν είναι λίγο ψηλή. Εγώ οφείλω να ομολογήσω ότι η τωρινή του σύντροφο η Κλάρα μοιάζει πολύ με τη μαμά. Αλήθεια. Παιδιά μου, τη φέρνει πάρα πολύ. Τώρα να σου πω κάτι. Μια και είπαν και τα παιδιά, φτάσαμε εκεί. Γιατί τάξτε μου, για να κάνουμε και μια σύγκριση. Βλέπουμε τη φωτογραφία λοιπόν. Γιατί επίσημα, ναι, ανέβασε στον λογαριασμό του ο Ζεράρ Πικέ αυτή την φωτογραφία πριν από λίγες ώρες και ουσιαστικά μας την παρουσιάζει πλέον και επίσημα. Έτσι, σταματάμε να κρυβόμαστε. Έχουν ακουστεί όλα αυτά που έχουν ακουστεί το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Εντάξει, ο κόσμος νομίζω ότι τους έχει ψιλομισήσει και τους δύο. Παρ' όλα αυτά, αυτό νομίζω ότι δείχνει ότι πρέπει να είναι πάρα πολύ ερωτευμένος αυτός.
Ναι. Αυτή όχι. Συγγνώμη, πριν λίγες μέρες δεν λέγαμε ότι. Αυτή, ναι. Δεν είχαμε πει ότι τελικά αυτή έφυγε και είπαμε μήπως έφυγε γιατί ντράπηκε. Μπορεί, είπαμε, δεν ξέραμε. Και την απάντηση. Ναι, λέγαμε λέγαμε επίσης ότι αυτή αποστασιοποιήθηκε μετά από όλο αυτό το θόρυβο που έχει προκληθεί. Από την άλλη, πάλι είχαμε ακούσει από τον φωτογράφο που είχε βγάλει πολλές από τις απιστίες του Πικέ να λέει ότι έχει απατήσει και την Κλαρακία. Μήπως δηλαδή αυτή η φωτογραφία έρχεται και ως απάντηση σε αυτό που είχε υποθεί το προηγούμενο διάστημα. Εδώ είμαστε ακόμα και είμαστε ζωντανοί. Γενικά, όσο περνάει ο καιρός, αντί να ξεμπλέκει αυτό το κουβάρι, όλο και μπερδεύει περισσότερο. Τώρα τι μπερδεύει, ξεκάθαρα. Τα πράγματα είναι αυτός με την Κλάρα. Είναι αυτός με την Κλάρα. Αλλά για ποιο λόγο ανέβασε τη φωτογραφία? Μήπως για να κλείσει τα στόματα? Μήπως για να ρίξει. Είναι σουπιά? Για να θολώσει τα νερά? Δεν ξέρω, εγώ μπερδεύτηκα. Καλλιεργός ο 40. Λοιπόν, και πάμε τώρα και πάλι σε μια έτσι διάσημη συνδρομητική πλατφόρμα ροής και σε μια σειρά η οποία εντάξει είχε σπάσει όλα τα ρεκόρ, το Squid Game. Μπήκε πιο πριν για τους φανς αυτού του είδους. Υπάρχει το Alice in Borderland, το οποίο είναι μια παρόμοια λογική. Έτσι, λοιπόν, και για να σας πάω τώρα σε κάτι άλλο. Το λες και περίεργο, γιατί δεν ξέρω αν έχει τύχει να πάτε σε γενέθλια. Σίγουρα έχετε βρεθεί. Τι, υπήρξε ποτέ κάτι έτσι περίεργο που μπορεί να συναντήσετε εκεί? Να συναντήσατε? Στα γενέθλια. Σε γενέθλια, ναι. Oh. Ας πούμε ένα ζωάκι καλή ώρα. Ένα ρακούν. Τι είναι αυτό, ρακούν? Όπως εδώ, το συνάντησε η Σάλμα Χάγκεκ, πήγε λοιπόν σε κάτι γενέθλια και σου λέει το είδε να το αφήσει έτσι. Οπότε είναι πίτσι. Μια καλή ευκαιρία να φανεί πόσο γλυκούλα καλούλα είναι. Δεν είναι άγριο ζώο, μας δαγκώσετε, δεν κολλάσετε. Είναι το τάισε. Εντάξει, είναι τα ζώα της νύχτας που βγαίνουν τη νύχτα ουσιαστικά και κάνουν το κυνήγι τους, ρε παιδί μου. Είναι και λίγο ενθουσιασμένοι. Γιατί φαίνεται λίγο γλυκούλη, αλλά αυτό μας δαγκώσει έχετε για βρυσούλες. Είπε. Πάντως, εγώ νομίζω ότι αυτά. Όχι, εδώ τελειώνει, σβήνει το καντήλι μου. Ότι αυτά τα ξαφνικά είναι τα ωραία. Μάλιστα. Και για να σας πάω τώρα στα σημερινά μας viral, για να πάρετε μία ιδέα για το τι μπορεί να συμβαίνει στον κόσμο. Και θα πάμε στην Μεγάλη Βρετανία, εκεί όπου σε μία pub ένας σεφ είχε μία κόντρα με τον ιδιοκτήτη της επιχείρησης, γιατί δεν του έδωσε τα χρήματα έτσι όπως τα περίμενε, με βάση τις αργίες προφανώς που ο άνθρωπος αυτός δούλεψε. Ετσαρίδες. Τον προειδοποίησε ότι θα σε βρει μεγάλο κακό αν δεν με πληρώσει έτσι όπως πρέπει. Δεν τον πλήρωσε. Και τι έκανε αυτός? Το σύστημα καμερών τέλος πάντων που υπάρχει στην επιχείρηση τον κατέγραψε να αφήνει, να παραβιάζει την επιχείρηση και να αφήνει μέσα 20 κατσαρίδες. Προκειμένου να. Πήγε αυτό και τις έβαλε τις κατσαρίδες. Αυτός, ναι. Νόμιζα τράβηξε την κουζίνα, δεν ήταν καθαρή, ας πούμε. Όχι, κατσαρίδακια. Αυτός πήγε και τις άφησε προκειμένου να τον εκδικηθεί. Να σας πω ότι φυσικά αυτός ο άνθρωπος τιμωρήθηκε με 17 μήνες με διετή αναστολή. Και στο παρελθόν βέβαια έχει απασχολήσει. Ο άλλος που δεν πλήρωνε τιμωρήθηκε. Ποιο? Το αφεντικό, λέω, που δεν πλήρωνε τον εργαζόμενο. Το όχι, ήταν. Δεν τιμωρήθηκε. Εντάξει, δεν είπε δεν πλήρωνε, δεν τα βρήκαν ακριβώς. Το αφεντικό ουσιαστικά τιμωρήθηκε γιατί έχασε αρκετές χιλιάδες ευρώ, γιατί χρειάστηκε να μείνει η επιχείρηση κλειστή και να κάνουν έτσι μια βαριά απολύμανση. Μάλιστα. Να μάθουμε το όνομά του, να τον πάρουμε σεφ και εμείς σε κανένα μαγαζί. Και τώρα, επειδή ξέρω ότι ασχολείστε πολύ με τα social και ειδικά με το TikTok, έχετε αναρωτηθεί ποια ίσως έτσι αρχαία προσωπικότητα μπορεί να είστε? Α, όχι. Αν όχι, πρέπει να μπείτε, παιδιά, γιατί είναι η νέα τάση, το νέο trend. Ναι. Μπαίνετε λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ και την κοπέλα, απαντάτε σε κάποιες ερωτήσεις και ανάλογα με το τι θα απαντήσετε, είναι 13 ερωτήσεις. Όπως, ας πούμε, για παράδειγμα, τι εκτιμάτε περισσότερο, με ποια μέθοδο προσπαθείτε να λύσετε τα προβλήματά σας, τέτοιου είδους και στι. Και μετά, στη συνέχεια, λοιπόν, ανάλογα με το τι απαντήσεις θα δώσετε, μπορεί να είστε Βελερεφόντιος, Αχιλλέας, Αράχνη, Κυπάρισος, Αντιγόνη, Ορφέας, Πάτροκλος, Οδυσσέας, Πενθέας, Ικάρος και ο Ορέστης. Ένας από όλους αυτούς. Μάλιστα. Και έχει γίνει το απόλυτο τρέντ και μπαίνουν ένας μετά τον άλλο και συμμετέχουν. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα στην Ελλάδα. Καλέ, παγκόσμιο, TikTok σου λέει. TikTok μπορεί να γίνει στην Ελλάδα. Όχι, TikTok παντού. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα αυτό. Είναι καλά, το κατάλαβα. Όχι, εκεί είναι παγκόσμιο. Στείλε link. Αφού παντού είναι. Οι Έλληνες είναι παντού. Αφού εμείς ξεκινήσαμε το πολιτισμό. Όποια πέτρα και αν σηκώσει, θα βρει έναν Έλληνα. Μα TikTok δεν είναι ελληνική λέξη. Είπατε TikTok και μου ήρθε από το TikTok ένα μήνυμα. Τ' άκουσε. TikTok. Μα ακούνε. TikTok, TikTok. Πολλά φιλιά. Τα λέμε και σε λίγο με το σημερινό 40 Stop. Γεια σα. Σε ευχαριστούμε, Δημητράκη μου. Ναι. Να ευχαριστήσουμε και εσάς, να σας δώσουμε τις δωράρες μας. Βέβαια. Θα κερδίσετε λοιπόν ένα τριήμερο ταξίδι για 8 άτομα στο πολυτελές συγκρότημα Λιβάδι Hellas, στον White Hills Villa Collection. Το ταξίδι είναι προσφορά του arachova.tv, το νέο site του Δημήτρη Μάρκου. Σας το προσφέρει, δεν σας προσφέρει μόνο το ταξίδι, σας προσφέρει και ένα γεύμα στο επιβλητικό Paramount που βρίσκεται στα καλύβια Λιβαδίου. Για να το κερδίσετε όλο αυτό το πακετάκι το ωραίο, θα στείλετε ένα γραπτό μήνυμα στο 14999 ή θα καλέσετε σε αυτόν τον αριθμό. Θα πάρετε μέρος στην κλήρωση και αύριο
θα κερδίσετε το ταξιδάκι και να περάσετε υπέροχα όταν θα πάτε. Με το καλό. Το Toyota Yaris έκδοση Active. Βραβευμένο αυτοκίνητο της χρονιάς του 2021, αξίας 16.000 ευρώ. Best seller της αγοράς, οι Έλληνες καταναλωτές το προτιμούν εδώ και 20 χρόνια. Και εσείς να το προτιμήσετε, γιατί με ένα μήνυμα μπορείτε να το κερδίσετε στο 14999 ή με μία κλήση σε αυτόν τον αριθμό. Break! Περίμενε. Τόσα μηνύματα εδώ να στείλω, πώς να κάνει. Το TikTok σου έστειλε μήνυμα. Ο Νίκος Μουτσινάς σου έστειλε μήνυμα. Ο Νίκος Μουτσινάς δεν μου έστειλε μήνυμα ακόμα. Στεναχωριέμαι η αλήθεια. Τι γίνεται. Είναι. Δεν ξέρω. Πήγες στην πρεμιέρα του προχθές. Ναι, το ξέρω, η αλήθεια είναι. Δεν σε στεναχωρεί λίγο αυτό. Όχι, δεν με στεναχωρεί. Το Γρηγόρη δεν με αγγίζει. Έχεις δίκιο. Του κάνω τα φιλιά μου. Όπως και να έχει. Νίκο μου, αγόρι μου. Τα φιλιά μου. Θεό, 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 δεν σε λένε. Κεριά, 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 δεν σου καίνε. Αλλά τα λό, τα λό, τα λόγια σου καίνε. Κι ακόμα τα λένε. Σοκράτη, εσύ σούπερσταρ, Θεό. Ποιος είναι πρωινιάτικα? Επιλογές. Δεν ξέρω αν σχετίζεται αυτό με τη Μαρία Αντωνάρου. Μάλλον. Κάποιο... υπάρχει απόλυτη συσχέτιση, γιατί ο Πέδαρος τελικά δεν πάει, Μπέτη μου. Θα μείνει εδώ. Ποιος Πέδαρος? Με την υπηργυναικάρα του, και η υπηργυναικάρα του θα μείνει εδώ με τον Πέδαρο. Χαζίνε να πάνε τώρα που ερωτεύτηκαν αυτά τα παιδιά, τώρα που βρήκαν ένα τον άλλον. Ποιος είναι ο απόλυτος Πέδαρος αυτή τη στιγμή που πολιορκείται από το παιχνίδι επιβίωσης που όλοι αγαπήσαμε και που έχει χαρακτηριστεί. Α. Σίγουρα. Λοιπόν, αυτός είναι απόλυτος Πέδαρος, αυτός ο αιώνιος Εργένης που τόσες πολλές γυναίκες έτσι δηλώνουν πολύ πολύ ερωτευμένες. Πάει και αυτός, δεν θα μπει μέσα στο παιχνίδι, θα μείνει εδώ πέρα από ό,τι φαίνεται με την Τίνκρα Μπακούση, η οποία από ό,τι φαίνεται ούτε αυτή θα πάει, παιδιά, ούτε αυτή θα δούμε στο All Star, γιατί τα παιδιά είναι ερωτευμένα και προτιμούν να περνούν χρόνο μαζί. Δείτε λοιπόν το βιντεάκι το οποίο ανέβασε εχθές για πρώτη φορά η Δήμητρα, ουσιαστικά επιβεβαιώνοντας όλα αυτά τα σχόλια, το ότι είναι μαζί και είναι πάρα πολύ ερωτευμένη. Δείτε. Δικιά μου είναι αυτή, τη δείχνει. Όπω τραγούδι, όπω μαζί είναι. Τι όμορφη που είναι και αυτό και αυτή, τι υπέροχο. Έβαλε και το leather, έβαλε και το γυαλί του. Το γυαλάκι του. Το τραγούδι, ξέρετε τι λέει, στίχη. We've got each other. Έχουμε ένα τον άλλον. Έχουμε, ναι. Δεν το είχαμε καταλάβει, ρε Παναγιώτη. Καλά, το λέω για το κοινό. Κοίτα να δει τελικά, τι μπορεί να σου κάνει ένα survivor. Μα δείχνει ο Γιώργο μία σύντροφό του στα τόσα χρόνια. Έτσι. Μπορεί να είχαν ακουστεί διάφορα, αλλά πρώτη φορά μα το δείχνει, το επιβεβαιώνει. Και με μεγάλη χαρά, και όχι απλά το επιβεβαιώνει. Αν θυμάστε και πριν από λίγο καιρό, είχε δηλώσει κιόλα ότι είναι πολύ ερωτευμένο. Όπου ούτε και αυτό το είχαμε ακούσει να το ξεστομίζει ο Γιώργο Αγγελόπουλο. Πολύ μου, χαιρόμαστε. Σκέφτομαι εγώ τώρα, είσαι αυτή η κοπέλα. Εντάξει. Όταν δεν λες τόσο καιρό για κάποια και λένε για σένα και λέει για σένα, δεν λες. Αισθάνομαι τέλεια. Είμαι εγώ. Είμαι εγώ αυτή. Εννοείται. Μαρία, μας λες λίγο κάτι για την κοπέλα αυτή. Εγώ δεν την ξέρω. Είναι Δήμητρα Βαμβακούση. Θέλω να σας πω ότι είναι γυμνάστρια. Έχει υπάρξει, νομίζω, είναι και πρώην Star Ελλάς. Αλλά και πρώην παίκτρια Survivor. Αν θυμάστε τότε το 2019, που ουσιαστικά είχε φτάσει στον τελικό με την Κατερίνα Δαλάκα. Αγαπάει πάρα πολύ τη γυμναστική και τους ενώνουν πάρα πολλά πράγματα. Τόσο και η συμμετοχή του στο παιχνίδι. Τόσο το γεγονός ότι και οι δύο είναι φιναλίστ και ο ένας νικητής. Survivor στη ζωή, Survivor και μαζί. Κουκλιά και τα δύο πανέμορφα. Εμένα μου αρέσει. Οφείλω να ομολογήσω. Οφείλω να ομολογήσω, παιδιά. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο ζευγάρι. Μάτι να μην του βρει. Άρα αυτό το survivor με τη Δαλάκα κανείς δεν το είχε δει. Εγώ δεν θυμάμαι καθόλου. Εντάξει τώρα, παιδί μου, θα μπορούσαν να μπουν και οι δύο. Είναι από τις περιπτώσεις πόσο ζευγάρι μπορεί να μπει, γιατί έχουν υπάρξει και οι δύο παίκτες. Καταλάβατε. Να πούμε και ένα μπράβο σε αυτή την παραγωγή που έχει ενώσει τόσους ανθρώπους, γιατί πολλά ζευγάρια έχουν γνωριστεί ή εκεί μέσα ή έξω και έχουν έρθει μαζί κοντά στη ζωή. Ωραία. Έχουν ένα κοινό στοιχείο, ρε παιδί μου, καταλάβες. Ωραία. Μάλιστα, τέλεια. Παρακαλώ. Λοιπόν, παιδιά, εχθές όλοι σχολιάσαμε την αποχώρηση της Καρολίνας από το Survivor. Νομίζω ότι για τους περισσότερους ήταν αναμενόμενο, από ό,τι φαίνεται και για τους χρήστες στα social media, αλλά τόσο και για τον κόσμο. Παρ' όλα αυτά, εχθές λοιπόν, μετά την αποχώρησή της, τόσο η μητέρα της, όσο και ο αδερφός της, με μια ανάρτηση που κάνει, ουσιαστικά θέλουν να στηρίξουν την Καρολίνα. Μάλιστα, η μητέρα της έγραψε: η νίκη σου στην Αίτη τη Δαλάκα, τον 10ο πόντο και τάσεις μετά από 8 χαμένα έπαθλα φαγητού,
τους παίκτες. Τώρα φύγει όπως πρέπει και άστους να ασχολούνται με αυτά που ξέρουν, άστους να πατάνε πάνω σου, γιατί εσύ πάλι επάνω είσαι. Και συνεχίζει λοιπόν ο αδερφός της σε άλλη ανάρτηση και γράφει: Έφερε το 10 γιατί αυτή είσαι, είσαι αυτή που ξέρουμε όλοι. Πάντα δίκαιη και πάντα αληθινή, με το κεφάλι ψηλά μια ζωή. Άσε να σε πολεμάνε και να νομίζουν ότι κάτι κάνουν. Μια και δεν μιλάμε για παιχνίδια, αλλά για μια κακοσκηνοθετημένη ταινία. Εσύ είσαι αθλήτρια για πάντα δίπλα σου, μόνο αγάπη και θαυμασμό για εσένα. Στήριξη από την οικογένεια, έτσι. Μπράβο. Στήριξη. Παιδιά... Όχι, γιατί είχε ακουστεί ότι η οικογένεια μπορεί να έρθει και αυτή σε μια δύσκολη θέση λόγω του ότι έγινε τέλος πάντων. Ναι, ναι, παιδιά, όμως η οικογένεια όμως είναι εκεί για, τους, για τον άνθρωπό της, για την κόρη της. Η μητέρα για την κόρη της τη συζητάμε τώρα. Αυτή είναι μια ιερή. Θέλω να σας πω που όταν είχε πάει η Καρολίνα την πρώτη χρονιά στο παιχνίδι, η μητέρα της είχε ανοίξει και λογαριασμό στα social media για να υποστηρίξει το παιδί της, γιατί είναι πάρα πολύ φαν και σε όλη αυτή την προσπάθεια, τόσο στην πρώτη όσο και τώρα, ήταν δίπλα της με μηνύματα υποστήριξη και νομίζω ότι εντάξει για τη Μανούλα, πάντα παιδιά, το παιδί της είναι παιδί της. Και καλά, εννοείται. Καλά, δεν τι έχει να κάνει τώρα η γυναίκα και τι να πω. Όχι, θέλω να σου πω ότι και για αυτήν προφανώς φαντάζομαι όλα αυτά τα οποία έχει ακούσει το τελευταίο χρονικό διάστημα ή όλα αυτά τα οποία μπορεί να ακούνε ψιθύρους αριστερά-δεξιά και να διαβάζουν ακόμα και στο ίντερνετ. Που πραγματικά πολλές φορές, ρε παιδί μου, βλέπεις πόσο ο κόσμος χωρίς έλεος και χωρίς λίγο έτσι πιο διακριτικά εκφέρει άποψη πολύ αιχμηρή. Μιλάνε και για κακοσκηνοθετημένη ταινία που σημαίνει ότι πολλά από αυτά δεν τα πιστεύουν. Άρα μένει να γυρίσει η Καρολίνα και να μιλήσει ήδη για να μα πει τι ακριβώς από όλα αυτά είναι αλήθεια και τι ψέμα. Ακριβώς. Ακριβώς. Σαν ψέμα είναι για το παστίτσιο γίνοκι τώρα. Σαν αληθινό θα το φάω εγώ, να ξέρετε. Δεν ξέρω αν είναι ψεύτικο. Εγώ αληθινό το βλέπω και θα το φάω κιόλα. Ψεύτικο εδώ σε μένα αποκλείεται. Δεν υπάρχει περίπτωση να είναι ψεύτικο εδώ. Σε παρακαλώ. Εδώ όλα τρώγονται. Αυτό το λες. Το τέλειο παστίτσιο. Αυτό κάνεις βουτιά μέσα και δεν θέλεις να βγεις, δεν θέλεις να βγεις από εκεί. Χωρίς ενοχή γιατί είναι και διαβασμένο. Ευλόγησον. Πάντα. Πάντα και είναι το πιο γρήγορο παστίτσιο που έχετε ετοιμάσει ποτέ. Όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, θα σας δείξω τον τρόπο σήμερα πώς να το κάνουμε πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Συνήθως όταν λένε τα παιδιά ότι θέλουμε να φτιάξουμε, μαμά θέλουμε να μας φτιάξεις παστίτσιο, οι μανάδες πάντα βαρυγκωμάνε και τους λέει είναι πολύ χρονοβόρο, μπελαλίδικο. Όχι, μπελαλίδικο. Αυτό. Ας σας τα δείξω εγώ όλα σήμερα που θα είναι... Να κόψεις παστίτσιο. Να κόψεις παστίτσιο, εννοείται. Λοιπόν, φύγαμε με κάρτα υλικό να δούμε τι θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια μακαρόνια χοντρά νούμερο 2, 800 γραμμάρια κιμά μοσχαρίσιο, 100 γραμμάρια ελαιόλαδο, ένα κρεμμύδι ξερό, μία κονσέρβα ντομάτα κονκασέ, μία κουταλιά της σούπας πελτέ ντομάτας, μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα τριμμένη, μισό κουταλάκι του γλυκού μπαχάρι τριμμένο, 1/4 κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο τριμμένο, αλάτι και πιπέρι. Και για την μπεσαμέλ θα χρειαστούμε 150 γραμμάρια βούτυρο, 130 γραμμάρια αλεύρι, 1,5 λίτρο γάλα φρέσκο, ένα κύβο ζωμό κότας, μία πρέζα μοσχοκάριδο, αλάτι πιπέρι και 300 γραμμάρια παρμεζάνα ή ξερή μυζήθρα. Πολύ ωραία. Αυτά τα ολίγα τα ωραία. Αυτά λοιπόν, τα ολίγα. Ξεκίνα. Το ξεκινάω μέχρι να κόψεις εσύ να σερβίρεις εκεί. Ξεκινάω. Έχω βράσει τα μακαρονάκια μου, μόλις τώρα τα σούρωσα και όπως είναι ζεστά θα μου τα βάλετε σε ένα πυρεξάκι, σε ένα ταψάκι, ό,τι θέλετε. Θα μου τα πλώσετε εδώ και ενώ είναι ζεστά θα έρθετε από πάνω και θα μου ρίξετε μυζήθρα ή παρμεζάνα. Αυτό το κάνουμε τώρα που είναι ζεστό, επειδή το τυρί θα μαλακώσει, θα βγάλει τα βούτυρά του και βάσει αυτού θα γίνει ωραίο και ζουμερό το παστίτσιο. Μη μου τη λυπηθείτε τη μυζηθρούλα ή την παρμεζάνα, να μου βάλετε μέσα αρκετή. Μοσχοβολάει. Μοσχοβολάει, δεν θα πει τίποτα. Μύρισε ο τόπος. Μοσχομύρισε. Λοιπόν, έχω τα μακαρονάκια μου με τη μυζηθρούλα μου, τέλεια, και τα αφήνουμε εκεί. Ωραία. Σε μία κατσαρολίτσα θα ρίξουμε ελαιόλαδο. Θα σοτάρουμε το ξερό μας, το κρεμμύδι. Εδώ. Ωραία. Για πες. Τι να πω. Ωραίο. Λόγια. Λουκουμάκι. Λόγια δεν μπορούν να περιγράψουν. Τα λόγια είναι περιτά. Είναι περιτά. Είναι υπέροχο. Μπράβο. Πεντανόστιμο, φανταστικό. Και είναι και ελαφρύ. Το σωστό, το παστίτσιο, το... Το ορθόδοξο. Το ορθόδοξο. Μπράβο. Αφού λοιπόν βάλω το κρεμμυδάκι μου μέσα και το αχνίσω, για λίγο, δεν θέλει, ένα λεπτάκι, θα ρίξω μέσα τον κιμά μου. Σου έχω κόψει και σαλατούλα εκεί πέρα. Βέβαια. Τι απλό το φάω. Λαχανάκι. Θα με πάρω ύπνος μετά, άμα φάω πολύ. Η σαλατούλα είναι ελαφριά, δεν παχαίνει, είναι ωραία. Ένα γρήγορο ανακάτεμα να αλλάξει χρώμα ο κιμάς. Και σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε το αλάτι μας και το πιπέρι μας. Θα το βοηθάω και λίγο.
Ωραία, αλατάκι και πιπεράκι. Πολύ ωραία. Θα ρίξουμε τα μπαχαρικά μας τώρα, mm-hmm. που είναι κανέλα, γαρίφαλο και μπαχάρι. Mm-hmm. Θα έχω εγώ εδώ. Τσουπ, μέσα και αυτά. Ωραιότατα. Ωραία. Τα ρίξω όλα. Τα ρίξα όλα και μένει μόνο να ρίξουμε ή την ντοματούλα μας και τον πελτέ της ντομάτας. Πολύ ωραία. Θέλει λίγο να πάρει χρώμα, ε. Λίγο ακόμα, λίγο ακόμα. Μισό λεπτάκι. Μπουνιτό ήταν αυτό. Αυτό, αλήθεια. Μη με σκάς. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ να κάνω την μπεσαμέλ μέχρι να σοταριστεί ο κιμάς. Ωραία. Σε μια κατσαρολίτσα έχω βάλει το βούτυρο να λιώσει και δίπλα ακριβώς έχω το 1,5 λίτρο γάλα ζεστό. Το έχω ζεστάνει. Ωραία. Όπως λοιπόν έχουμε το βουτυράκι μας λιωμένο, θα ρίξουμε τα 130 γραμμάρια αλεύρι μέσα στο βούτυρο. Mm-hmm. Θα το δουλέψουμε για λίγο, να καβουρδίσουμε το αλεύρι και να σταματήσει να μας μυρίζει αλευρίλα. Εδώ, ένα ανακάτεμα και στο κιμά μας. Όπου είναι υπέροχο. Ο κιμάς μας ψιλοάλλαξε χρώμα, οπότε εγώ θα ρίξω τώρα την ντοματούλα μέσα, εδώ, και θα ρίξω και τον πελτέ μας. Μη φάει δύο κομμάτια ο Χατζηδάκης, ναι, καλά, γιατί έχουμε πολύ κόσμο. Θα τον κρατήσεις. Χατζηδάκη, ένα κομμάτι θα φας. Σιγά που θα τον κρατήσεις. Ένα. Ένα τουβλάκι, λέει το παιδί μας. Το τουβλάκι ξέρεις τι εννοεί. Σπίτι του δεν έχει φάει, εδώ έρχεται και τρώει. Το λέω σίγουρα. Η καρά δεν προλαβαίνει να με γυρέψει. Λοιπόν, ένα γρήγορο ανακάτεμα στον κιμά, θα τον αφήσουμε να πάρει μία βράση και ο κιμάς είναι έτοιμος. Δεν θέλω να μου βράσετε τον κιμά πάρα πολύ ώρα, γιατί στη συνέχεια θα ψηθεί στο φούρνο για 45 λεπτά. Οπότε, τον θέλουμε πόση να είναι λίγο όμως. Εδώ θέλει 2-3 λεπτά ο κιμάς ακόμα. Okay. Α, λίγο. Ίσα-ίσα. Ίσα-ίσα. Λοιπόν, εγώ περιμένω εδώ το βουτυράκι μου μαζί με το αλευράκι να πάρει λίγο μπροστά. Πω, νοστιμιά. Μπράβο, πολύ χαίρομαι που σου αρέσει. Από αγαπημένο φαγητό. Παστίτσιο έρωτας. Και έχω το ζεστό το γάλα. Θα έρθω και θα το ρίξω μέσα στο βούτυρο με το αλεύρι όλο μαζί. Το και θα ανακατεύω γρήγορα. Πες μου. Τι προέλευση έχει. Ιταλία. Ιταλικό είναι. Ναι. Μπράβο στους Ιταλούς. Λοιπόν, κάνανε καλή δουλίτσα. Κάνανε καλή δουλίτσα. Ανακάτεμα γρήγορο στην πεσαμέλ μου. Θα προσθέσω αλατάκι και πιπεράκι. Εδώ. Θα ρίξω μέσα και το μοσχοκάρδο το τριμμένο. Ωραία. Και θα τρίψουμε και το ζωμό κότας. Το ζωμό κότας θα μου τον βάλετε στην πεσαμέλ, όχι στο κρέας. Α, γιατί? Γιατί θα δώσει, ο ζωμός έχει μια πολύ ιδιαίτερη γεύση και θα δώσει αυτή τη γλύκα στην πεσαμέλ. Μάλιστα. Να, αυτό δεν το λοιπόν, ξέρω. Η πεσαμέλ μου είναι σχεδόν έτοιμη. Τη βλέπεις αρχίζει και πίζει. Ο κιμάς μου είναι σχεδόν έτοιμος, έτοιμος βασικά, τι σχεδόν έτοιμος. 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 Η μπεσαμέλ μου είναι έτοιμη. Η μπεσαμέλ δεν θα σας σφίξει πάρα πολύ, γι' αυτό το παστίτσιο το λέω κρεμόδες. Μην περιμένετε ότι θα σφίξει πολύ. Είναι, αυτή η φάση είναι έτοιμη, είναι σαν σάλτσα. Έτσι, ε. Έτσι okay. ακριβώς. Και όπως είμαι λοιπόν, ο κιμάς μου βλέπεις, έχει αλλάξει χρώμα και έχει ομογενοποιηθεί όλα τα υλικά. Ναι. Έρχομαι εδώ. Τον ρίχνω από πάνω, από τα μακαρόνια μου. Ωραία. Εδώ ακριβώς. Τέλεια. Θα τον απλώσω. Mm-hmm. Να πάει παντού. Έτσι ακριβώς. Και όπως είμαστε, πάνω από τον κιμά θα ρίξουμε ελάχιστη μυζήθρα. Ναι, αυτό γιατί εδώ. Το κάνεις. Για να πάρει άρωμα, να πάρει γεύση. Α. Θα ρίξουμε λίγη μυζήθρα από πάνω. Εδώ. Θα ρίξουμε μία κουταλίτσα μυζήθρα, μία μισή, μέσα στην πεσαμέλ, για να δώσουμε, όπως σας λέω, μυζήθρα, εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε και παρμεζάνα. Mm. Και όπως είμαι εδώ, θα έρθω και θα ρίξω την πεσαμέλ από πάνω. Mm-hmm. Αυτό εδώ το παχύρευστο πράγμα, το πεντανόστιμο. Και θα το ψήσετε στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 40-45 λεπτάκια, μέχρι να ρωδίσει και να πάρει αυτό το όμορφο χρωματάκι. Πολύ εύκολο. Πολύ. Είδες. Θα βάλεις και τη λίγο τυράκι από πάνω. Να κάνει κρούστα. Να κάνει κρούστα. Τόσο είμαστε γρήγορο παστίτσιο, δεν το φανταζόμουν ποτέ. Είδες. Φτάνει να έχουμε κομμένα όλα τα υλικά μας και να είναι ζυγισμένα. Αν τα έχουμε κομμένα και ζυγισμένα, τότε το μαγείρεμά μας θα γίνεται σε 10 λεπτά
και θα φύγουμε από την ταλαιπωρία του πάνω από την κατσαρόλα. Έχω να παίζει. Αφήσει ένα κομματάκι. Μην τολμήσει κανένα και το φάει. Θα του κόψω τα χέρια. Τον έβαγα. Και αυτόν μαζί με το παστίσιο. Λοιπόν, επιστρέφω στο σαλόνι. Καλώ την Άντζελα. Καλημέρα. Καλημέρα, Άντζελα. Κάνουμε. Καλά είμαστε. Λοιπόν, τελευταία μέρα σήμερα που η Αφροδίτη κινείται στο ζώδιο του υδροχώου. Η Σελήνη βρίσκεται στον κρυό. Είναι πολύ παρορμητική. Το βλέπουμε και όλα γίνονται πάρα πολύ έντονα. Και με το που αλλάζει η μέρα, η Αφροδίτη περνάει σε μια πολύ καλύτερη θέση, που είναι στους Ιχθύες μέχρι τις 20 του Φλεβάρη. Εδώ έχουμε νερό και συνέστημα χωρίς όρια, όπως επίσης και μια ιδιαιτερότητα στην εκτίμηση των πραγμάτων, έτσι με μια πιο υπερβατική οπτική, αλλά και αντίληψη. Και γενικότερα είναι αρκετά ρομαντική θέση. Λοιπόν, κρυάρια μου, για εσάς η νέα θέση της Αφροδίτης κινείται σε ένα σημείο λίγο πιο παρασκηνιακό, πιο εσωτερικό, πιο ιδιαίτερο, το οποίο σας παροτρύνει να ευθυγραμμιστείτε με τις ανάγκες της δικές σας, όσο και των αγαπημένων σας. Επίσης, θέλω να σας πω ότι εδώ έχουμε και μία πρώτη αίσθηση, όταν ο Κρόνος τον Μάρτιο θα περάσει σε αυτή τη θέση, πόσο χρειάζεται να αποβάλλετε και να κλείσετε έτσι κάποιες πόρτες, κάποια βάρη να βγάλετε από τη ζωή σας, όπως επίσης έχει και λίγο στοιχεία πεπρωμένου και καρμικούς δεσμούς. Ταύρι μου, δικό σας κυβερνήτης η Αφροδίτη, σε πολύ πιο ωραία και αρμονική θέση απέναντί σας. Εδώ λοιπόν αφορά πάρα πολύ τους στόχους σας, αφορά το μέλλον σας, αφορά τις φιλίες και τις γνωριμίες σας. Επομένως εδώ μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την γοητεία σας ή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε έτσι λίγο πιο ωραίες σκέψεις και ωραίους τρόπους για να μπορέσετε να επωφεληθείτε και φυσικά να πετύχετε. Είναι μια ευνοϊκή περίοδος στην οποία μπορείτε να κάνετε νέες γνωριμίες που θα σας βοηθήσουν και σε οικονομικό επίπεδο, δηλαδή μπορείτε να κάνετε κάποιες ωραίες συνεργασίες ή να σας έρθουν καλύτερα χρήματα μέσα από τα επαγγελματικά σας. Δίδυμή μου, για εσάς είναι στην κορυφή του οροσκοπίου σας. Εδώ μιλάμε για την εικόνα σας, μιλάμε για το πώς βλέπετε τον κόσμο, πώς βλέπετε τα επαγγελματικά σας και τα κοινωνικά σας. Είναι μια πολύ θετική θέση προς εσάς, καθώς έχετε μία μεγαλύτερη ευχέρεια γενικά να προωθηθείτε και το βασικότερο όλων είσαστε πολύ πιο ορατοί. Άρα λοιπόν, μετά από ένα μεγάλο διάστημα στο οποίο μπορεί να είχατε αναποδιές, ανασφάλειες ή μπορεί να είχατε κάνα αποφασιστικότητα, τώρα μπορείτε να ανοιχτείτε για να μπορέσετε να πετύχετε τελικά αυτά που θέλετε και να επωφεληθείτε πάρα πολύ, όπως και να ζητήσετε και μία αύξηση ή να ζητήσετε επίσης μία καλύτερη θέση. Καρκίνη μου, τρίγωνο απέναντί σας, πολύ θετικό. Αυτό τι κάνει, εδώ πέρα η Αφροδίτη σας βοηθά και σας παροτρύνει να αναπτυχθείτε. Επίσης έχετε και αυτή την αίσθηση της αισιοδοξίας η οποία πρέπει να επανέλθει και γενικότερα και η προβολή σας και για μάθηση και για προετοιμασία, αλλά ουσιαστικά χρειάζεται να δείτε την ευρύτερη εικόνα όλων όσων θέλετε να κάνετε επαγγελματικά, αλλά και σε συναισθηματικό επίπεδο. Επίσης, εδώ υπάρχει και μία τύχη και μία εύνοια, η οποία σίγουρα σας βοηθάει στο επόμενο διάστημα να πετύχετε όλα όσα θέλετε. Λιοντάρια μου, για εσάς εδώ είναι λίγο σε ένα πιο ιδιαίτερο μέρος, είναι στον 8ο οίκο, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν δίνει κάτι. Ας πούμε ότι αναδύεται πολύ το επενδυτικό σας ταλέντο. Μπορεί δηλαδή επιχειρηματικά να θελήσετε να κάνετε πράγματα. Θέλετε δηλαδή να αυξήσετε πολύ τα εισοδήματά σας. Και ιδιαίτερα σε συνεργασίες με τον σύντροφό σας, να δείτε λίγο πώς τελικά θα κινηθείτε, αλλά επίσης και με άλλες συνεργασίες οι οποίες μπορούν να γίνουν. Εάν ενδιαφέρεστε για κάποιο επενδυτικό πρόγραμμα, μάλιστα, κυνηγήστε το τώρα. Επίσης, δίνει πολύ δυνατά συναισθήματα. Παρθένη μου, απέναντί σας η Αφροδίτη στους Ιχθύες, για σας ανοίγει πολύ το κοινωνικό, πολύ το θέμα των σχέσεων, πολύ το θέμα των συνεργασιών και φυσικά επειδή είσαστε φροντιστικοί, δημιουργώ λέξη δικιά μου, αλλά είσαστε άτομα της φροντίδας και γενικότερα και του να προσφέρετε, εδώ λοιπόν όλο αυτό φαίνεται και γίνεται πάρα πολύ ελκυστικό. Ευνοούνται το επόμενο διάστημα πολύ νέες γνωριμίες σε επαγγελματικό και προσωπικό επίπεδο, όπως επίσης και να προχωρήσετε σε συμφωνίες. Πλέον όλα είναι ορθόδρομα.
Λοιπόν, ζυγή μου, εδώ έχουμε μία εξομάλυνση των εργασιακών σας σχέσεων, γιατί είναι δικός σας κυβερνήτης. Επομένως, βελτιώνονται οι σχέσεις μέσα στο κομμάτι των εργασιών, της καθημερινότητάς σας, όπως να κάνετε γυμναστική, να φτιάξετε λίγο την εμφάνισή σας, το σώμα σας. Από την άλλη, υπάρχουν και βελτιώσεις σε θέματα ευεξίας και υγείας. Δηλαδή, είναι πολύ πιο ευχάριστα και χαρούμενα τα ζητήματα εδώ και λίγο σας χαλαρώνουν. Σκορπιέ μου, εδώ έχουμε το κομμάτι του έρωτα, της δημιουργικότητας, των σχεδίων. Εδώ λοιπόν μπορείτε να εμπλουτίσετε τα ενδιαφέροντά σας. Είναι θετική η Αφροδίτη απέναντί σας. Μπορείτε να κάνετε πολύ ωραίες γνωριμίες ερωτικού ενδιαφέροντος. Μπορείτε να ασχοληθείτε με τα παιδιά σας ή να βάλετε μπρος, αν θέλετε, για έναν απόγονο. Τοξότες μου, σε πολύ εσωτερικό κομμάτι αφορά πολύ την οικογένεια, τις βάσεις σας και πολύ το ιδιωτικό σας μέρος. Εδώ λοιπόν έχουμε μία αναζήτηση της ικανοποίησης, αγάπης, ενδιαφέροντος μέσα στην οικογένειά σας, στα πολύ κοντινά σας άτομα και γενικότερα να προστατέψετε την ανάγκη σας να προστατέψετε τα συναισθήματά σας. Σίγουρα θα γίνουν κάποιες αναθεωρήσεις σημαντικές. Όπως επίσης σας ενδιαφέρει και το παρελθόν, σας ενδιαφέρουν κάποιες αγοροπολισίες, μπορεί να θέλετε να κάνετε μια μετακόμιση ή ανανέωση μέσα στο χώρο του σπιτιού σας. Εγώ και ρί μου, εδώ έχουμε ειλικρινείς εκφράσεις σε θέματα καρδιάς. Είδαμε και τον Αγγελόπουλο, έκανε την ανακοίνωση. Άρα λοιπόν εδώ μιλάτε περισσότερο, ανοίγεστε. Μπορείτε να προσεγγίσετε αυτούς τους οποίους σας ενδιαφέρουν. Να εκφράσετε το κομμάτι της καρδιάς σας, το πώς νιώθετε. Και μάλιστα όλα αυτά πολύ πιο ξεκάθαρα. Άρα το επόμενο διάστημα επενδύεται πολύ περισσότερο στην επικοινωνία, στις επαφές και στα μικρά ταξιδάκια. Δηλαδή να βγαίνετε λιγάκι για να ανανεωθείτε. Υδροχόη μου, η νέα θέση της Αφροδίτης, καθώς φεύγει πλέον από το δικό σας ζώδιο, περνάει στο αίσθημα της ασφάλειας, των αποδείξεων. Θέλετε πολύ πιο σταθερά, το ζητούμενό σας είναι πολύ πιο σταθερά ζητήματα και στα οικονομικά, αλλά και στα συναισθηματικά. Επειδή λοιπόν, όπως είπαμε, οι θείες είναι έτσι ένα απέραντο ζώδιο και δεν έχει και όρια, είναι απαραίτητο πραγματικά η πρακτική οπτική στα οικονομικά σας ζητήματα, ακόμα και στα συναισθηματικά σας. Και τέλος για τους ηχθείς μας. Το δικό σας το ζώδιο λοιπόν, η Αφροδίτη είναι υπέροχο, σας προσέχουν, μπορείτε να πετύχετε ό,τι θέλετε, ανεβαίνουν οι μετοχές σας. Υπάρχουν επίσης πολλές βελτιώσεις σε θέματα της διάθεσης αλλά και της εμφάνισής σας. Είσαστε πάρα πολύ ερωτικοί και ελκυστικοί, γι' αυτό και η τύχη είναι με το μέρος σας, μπορείτε να πετύχετε πάρα πολλά. Σε ευχαριστούμε. Σας αφήνω. Ναι. Εγώ τώρα έφαγα. Ναι. Έφαγα παστίτσιο μπόλικο και πάω στο κορίτσι μου. Να με φέρει, να με επαναφέρει, να γίνω όπως ήμουν πριν. Ό,τι θέλεις. Τι θα μου κάνεις, πες μου. Σου έχω έρθει ανανεωμένη. Τέλεια, για να ακούσω. Με καινούργια πράγματα. Α, γιατί σήμερα μιλάμε για έως 7 κιλά λίπους, μόνο με 79 ευρώ, Μπέτη. Α, ωραία προσφορά. Σήμερα είναι υπερπροσφορά, δεν είναι απλά μία προσφορά, γιατί μιλάμε για τα body line, μιλάμε για αποτέλεσμα, πάρα πολύ σημαντικό, και μιλάμε για τεχνολογίες όπως είναι το λιπολέιζερ νέας γενιάς. Μάλιστα. Μία τεχνολογία η οποία μπορεί να μας φέρει το αποτέλεσμα που τόσο θέλουμε. Θέλουμε να χάσουμε καθαρό λίπος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί κάποιοι χάνουν και μυϊκή μάζα, που είναι λάθος. Mm-hmm. Λοιπόν, με τη τεχνολογία λιπολέιζερ νέας γενιάς, τι κάνουμε? Κάνουμε ανέμακτη λιποαναρρόφηση. Έχουμε δηλαδή τα αποτελέσματα μιας επιτυχημένης χειρουργικής επέμβασης λιποαναρρόφησης, χωρίς νηστέρια, χωρίς πόνο, χωρίς κόπο. Χωρίς αποθεραπεία. Χωρίς αποθεραπεία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χωρίς να υποφέρουμε, βλέπω. Ακριβώς. Βλέπω την κυρία εκεί μια χαρά. Απολαμβάνουμε. Τι κάνει λοιπόν αυτή η τεχνολογία? Αυτή η τεχνολογία ανοίγει το λιποκύτταρο και το αδειάζει. Αδειάζει το λιποκύτταρο από αυτό το επίμονο σκληρό λίπος που τόσο επιμένει και δεν φεύγει με τίποτα, τώρα θα φύγει. Είναι απόλυτα βέβαια, γιατί μιλάμε για μια τεχνολογία που έχει κάνει θράψη στο εξωτερικό. Την έχουμε στα body line. Είναι πολύ χαρά, είναι μεγάλη μας χαρά που μπορούμε και φέρνουμε τέτοιες τεχνολογίες και προσφέρουμε στον κόσμο αποτέλεσμα. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε αποτέλεσμα. Το λέω και το ξαναλέω. Γιατί έρχονται και κάνουν τεχνολογία και σηκώνονται, γιατί τα αποτελέσματα τα βλέπεις εξ αρχής. Μόλις σηκωθείς από την εφαρμογή, το βλέπεις. Από την πρώτη στιγμή. Βεβαίως. Αλλά φαντάζομαι ότι λειτουργεί και καθοδόν αυτό. Ακριβώς. Δηλαδή, μέρα με τη μέρα αποβάλλεται. Είναι εξελίσσιμο το αποτέλεσμα, γιατί το λίπος φέρνει τον οργανισμό με τις φυσικές λειτουργίες του οργανισμού. Σήμερα όμως, τηλεοπτικά, ερχόμαστε με μια τριπλή προσφορά. Εκτός από την τιμή, που δεν υπάρχει πουθενά, έως 7 κιλά καθαρού λίπους με 79 ευρώ, έχουμε ένα επιπλέον boost στο πρωτόκολλο αυτό.
το λύμφο. Body line λύμφο. Τι κάνει αυτό. Αυτό εκτός ότι μπουστάρει τον οργανισμό και χάνει το λίπος πιο γρήγορα, βοηθάει και την κατακράτηση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τα πρεξίματα, με λίγα λόγια. Ακριβώς. Πολλοί κόσμος, όταν ο οργανισμός μας δεν δουλεύει σωστά, δεν μεταμοβολίζει, δεν μπορεί να χάσει και εύκολα. Έτσι λοιπόν έρχεται το λύμφο και τι κάνει, κατακρατήσεις, τοξίνες, αδειάζει τον οργανισμό από όλα αυτά που εμποδίζουν τον οργανισμό και το μεταβολισμό να δουλεύει. Έτσι λοιπόν, στα Body Line αποφασίσαμε να βάλουμε σαν δώρο επιπλέον και το λύμφο, αλλά και ακόμα μία τεχνολογία, η οποία είναι πρωτοπορία πραγματικά. 3SN. 3SN. Έστα σου ερχόμουν. Λοιπόν, το οποίο είναι το Body Profile Test. Είναι η βάση μας. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Γιατί ο κάθε ένας από εμάς είναι ξεχωριστός, διαφορετικός. Χάνει διαφορετικά. Δεν έχει τύχει στο παρελθόν να ακούσω ότι έχω κάνει μια δίαιτα, εγώ και εσύ ίδια. Εγώ έχω χάσει ένα, εσύ έχεις χάσει 10. Μάλιστα. Γιατί μέχρι πρώτη μας πηγαίναμε στα τυφλά. Τώρα, με το Body Profile Test, είναι ένας αναλυτής υψηλού επίπεδου, ο οποίος σαρώνει όλα τα τμήματα του σώματός μας. Τι κάνει λοιπόν, πηγαίνει και σαρώνει όλα μας τα τμήματα και μας δίνει και μας δείχνει πώς μπορούμε να χάσουμε εμείς, εγώ σαν Φωτεινή, σωστά τα κιλά μου. Mm-hmm. Είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν να έχουμε μία βάση, γι' αυτό και εμείς σήμερα τη δίνουμε δώρο, δίνουμε αυτά τα τρία όλα μαζί, σαν πρωτόκολλο αυτή τη στιγμή και θα χάσετε έως 7 κιλά καθαρού λίπους μόνο με 79 ευρώ. Απλά επειδή η προσφορά είναι τηλεοπτική και πρέπει να το τονίσουμε αυτό, όποιος πάρει στο 811-45-045 και πει ότι βλέπει την Πέττη, θα πάρει αυτό το τριπλό πρωτόκολλο μόνο με 79 ευρώ. Τέλειο. Είναι υπέροχο. Επίσης, να πούμε ότι η τεχνολογία του λιπολέιζερ έχει κεφαλές, οι οποίες τις εφαρμόζουμε όπου νιώθουμε εμείς την ανάγκη μας. Ωραία. Γιατί οι άλλοι άνθρωποι έχουν το τοπικό πάχος. Συσσωρευμένο λίπος σε άλλα. Θέλουμε μπρατζάκια, θέλουμε περιφέρεια, θέλουμε σωμηρή. Έρχονται πολλοί άντρες. Γιατί έχουμε και άντρες στα Body Line, γιατί η ομορφιά δεν έχει φύλο. Όλοι θέλουμε να νιώθουμε καλά με τον εαυτό μας. Έρχονται τι μας λένε. Και το λίπος δεν κάνει διακρίσεις. Δεν κάνει διακρίσεις, όχι. Βέβαια, πρέπει να τονίσω ότι δεν πεινάμε. Γιατί μου λένε, εγώ δεν είμαι έτοιμη να πεινάσω. Μα δεν θα πεινάσεις. Μπορούμε να κάνουμε μία μεσογειακή διατροφή, η οποία θα μπορούμε να χάνουμε, αλλά όχι να πεινάμε και να μην τα ξαναπάρουμε. Είναι πολύ σημαντικό, στα Body Line το λέμε και το κάνουμε πράξη, θα έχετε αποτέλεσμα και θα είναι για πάντα. Τέλειο αυτό. Άρα είναι το Lipo Laser. Και τα άλλα λίμφο, δύο, λίμφο και Body Profile Test. Τέλεια. Έως 7 κιλά καθαρού λίπους, μόνο με 79 ευρώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπερπροσφορά που μας έφερε σήμερα. Εμείς θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε. Ποιος είναι πρωινιάτικα? Ποιος είναι πρωινιάτικα? Πέττη, αυτό το τραγούδι είναι για σένα. Yeah, I love it. Γιατί ωραία το ξεκίνησες, ήθελα να το συνεχίσεις κιόλας λίγο. Ήθελες κι άλλο. Έχουμε και εκπομπή να βγάλουμε. Νομίζω ότι είσαι απόλαυση τεράστια. Oh, είσαι η μεγαλύτερη αγάπη. Λοιπόν, αφήνω το γλύψιμο και πάμε στο σημερινό μας τόπ. Εντάξει, για να μην ξεφεύγουμε λίγο και από το σημερινό θέμα, όπου με τι θα ασχοληθούμε, λέτε, δεν χρειάζεται να σας το πω, το βλέπετε άλλωστε. Τα πιο περίεργα χόμπι των stars. Είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε? Ναι, να πάρουμε ιδέες. Στο νούμερο 5 λοιπόν θα βρούμε εκεί την Ατζελίνα Τζολί, όπου κάνει συλλογή από στιλέτα και μαχαίρια. Εντάξει, είναι κάτι το οποίο... Είναι περίεργη αυτή, το έχω πει εγώ από εξ αρχής. Και τι κάνουμε αυτά?
Πετάει στον τοίχο. Έχει βάλει τον Brad Pitt στον τοίχο. Βλέπουμε βέβαια εδώ και πλάνα από μια αρκετά παλιότερη συνέντευξή της που παίζει με μια πεταλούδα με ένα τέτοιο στιλέτο, για να δείτε δηλαδή ότι ξέρει και το χειρίζεται. Δεν μασάει. Αν υπάρξει και τον Raider, θέλω να σας πω, η συγκεκριμένη. Στο ρόλο, ρε παιδί μου. Δεν αγαπήσαμε, Μαρία. Έχει υπάρξει, λέω, και στο παρελθόν τον Μπρέιντερ, αν θυμάστε. Βεβαίως. Σίγουρα. Απλά και ανέβαινε σε ένα jet ski, έπιανε ένα όπλο. Εδώ τώρα το στείλατε. Αυτό που βλέπουμε την πεταλούδα, λίγο με αγχώνει για γυναίκα. Όχι, λίγο σε αγχώνει και δεν θες να είσαι φίλη. Δεν την ξέρω την κυρία, δεν θέλω. Γιατί ίσα-ίσα, αν βγείτε σε καμιά κακοτοπιά και χρειαστεί, τουλάχιστον ξέρει να χειρίζεται και να σας βγάλει από τη δύσκολη θέση. Σωστά. Νομίζω ότι χρειάζεσαι μια τέτοια φίλη. Ένας φλόρος σαν και εμένα μπορεί να χρειάζεται μια τέτοια. Όλο αυτό, τέλος πάντων, την αγάπη της για τα μαχαίρια και όλα αυτά τα περίεργα, την μετέδωσε η μητέρα της, στη συνέχεια και αυτή στο γιο της, όπως εκμυστηρεύτηκε. Μάλιστα, το πρώτο στιλέτο το αγόρασε περίπου σε ηλικία 11-12 χρονών, σύμφωνα με όσα έχει πει στο παρελθόν σε συνεντεύξεις της. Και βέβαια, εντάξει, δεν είναι το μόνο περίεργο. Φαντάζομαι ότι μετά στη ζωή της σίγουρα έπαιξε και κάποιο ρόλο και ο Billy Bob Thornton. Να σας θυμίσω τα φιαλίδια που φορούσαν στο λαιμό της. Ναι. Με το αίμα, κορίτσι αυτό είναι λίγο περίεργο. Σε μια συνέντευξη ο Billy Bob Thornton είχε πει ότι στα καλά καθούμενα, γιατί εκείνο το διάστημα δεν βρισκόντουσαν και πάρα πολύ, πήγε και του είπε ότι θέλεις να κόψουμε λίγο το δάχτυλο με ένα ξηραφάκι και να γεμίσουμε αυτά τα μπουκαλάκια, γιατί θα είναι πολύ ωραίο. Φερτάρι με την καταστροφή. Εντάξει, τι να πεις. Τέλος πάντων, πάμε μια θέση πιο ψηλά. Δεν το θέλουμε εμείς αυτό το χόμπι, δεν μας αρέσει. Πάμε στο επόμενο, να δούμε. Σε αυτό δεν χρειάζεται να φοβηθείτε κάτι. Μπορεί ίσως λίγο να πονέσετε, ίσως και να μην το καταλάβετε, γιατί τρίχες είναι, πέφτουν. Και για να καταλάβετε τι εννοώ, η Katy Perry λατρεύει στο να μαζεύει τρίχες άλλων στάρ. Μάλιστα, μέσα στην τσάντα της έχει συνήθως τρίχες της Miley Cyrus και της Taylor Swift. Εντάξει, ήταν γνωστή. Τα ή τα κόβεις με πάει και κάνει μια αγκαλιά. Στα κρυφά. Αγάπη, στα κρυφά, στα μουλοχτά. Δηλαδή, να, ας πούμε, για παράδειγμα, σηκώνεται η Μπέτη από τη θέση της, ναι, σε ένα διάλειμμα έτσι. Και τολμήσει και μου κόψει εμένα το μαλλί. Όχι. Και πηγαίνει, για παράδειγμα, ας πούμε, ο Παναγιώτης και μαζεύει τις τρίχες σου. Εγώ γιατί. Από την καρέκλα, ας πούμε. Ναι, σαν παράδειγμα, ρε παιδί. Εμένα αυτό με τρομάζει πιο πολύ από τα μαχαίρια, θέλω να σας πω. Εμένα, παιδιά, ποιος ξέρει τι κάνει μετά. Με τρομάζει πιο πολύ από τα μαχαίρια. Εντάξει, θα πάει να κλωνοποιήσει το DNA. Το έχεις πάρει με κατηγορίες τρόμου. Το κλωνοποιήσει να κάνει. Στο ένα δηλαδή να φύγω. Θυμάστε στους Άγγελους του Τσάρλι που ήταν ένας που έκοβε τις τούφες και τις μύριζε μετά. Ναι. Εκεί πήγε το μυαλό μου με το που το διάβασα αυτό. Είναι τρομακτικό, είναι λίγο σπούκι. Λοιπόν, πάμε με θέση πιο ψηλά για να μου ξαναχωθείτε, να μην μου φοβηθείτε. Brad Pitt. Α, τι κάνεις τώρα. Ποιο είναι το χόμπι του. Γραμματός. Ασχολείται λοιπόν. Καστιά. Όχι, φτιάχνει πύληνα αντικείμενα, αλλά και αγάλματα. Μάλιστα συμμετείχε μαζί με τον Nick Cave σε μία έκθεση στη Φινλανδία, σε ένα μουσείο μοντέρνας τέχνης στο Τάμπερε, το οποίο είναι περίπου 2 ώρες για να καταλάβετε από το Ελσίνκι, με τον τίτλο We, και αυτό έγινε σχετικά πρόσφατα. Και όλη αυτή λοιπόν η ασχολία του προέκυψε ουσιαστικά μέσα στην περίοδο της πανδημίας, γιατί ήταν πολλές ώρες στο σπίτι, ήθελε κάπως να εκτονώσει όλη αυτή την ενέργεια που έχει και τη δημιουργικότητα, και ξεκίνησε να φτιάχνει πύληνα. Και γιατί δεν τα βγάζει να τα πουλάει εδώ, ή έβγαλε καιρή με άρωμα το αυτό. Είναι πραγματικός καλλιτέχνης. Το κάνει απλά για να τα δει ο κόσμος και τα χαρίζει. Δεν το κάνει για να βγάλει. Έρχεται εδώ, φέρνει μια κούπα Μπέτη. Τα χαρίζει ή το αποτέλεσμα είναι για τα σκουπίδια. Όχι. Μα κοίτα και γιατί μπορεί να το δει και ο Στέφανο. Άμα βγάζει τίποτα ταρατάκια έτσι, πώ θα κάνει και δεν είναι για τίποτα. Όχι, ρε. Εγώ πιστεύω ότι έτσι είναι σαν να δίνει. Έτσι είναι και σαν να δίνει λεφτά στον κόσμο. Διότι μεθαύριο, αύριο, όποτε ο άνθρωπο μπορεί να φύγει από τη ζωή σου, λέει: εγώ έχω ένα αντικείμενο το οποίο το έχω μόνο εγώ. Είναι μοναδικό. Και μου το έχει δώσει σε μένα. Πολιτικό, για να μπορείς να συγκεντρωθείς, βέβαια, είναι αντιστρες. Μάλιστα, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, πάμε μια θέση πιο ψηλά, στο νούμερο 2. Να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν τη στόχα. Εσείς, ας πούμε, για παράδειγμα, βλέποντας την Nicole Kidman, θα λέγατε, α, αυτή λατρεύει να κάνει ελεύθερες πτώσεις με αλεξίπτωτο. Α, αλήθεια. Και όμως είναι από τα αγαπημένα της χόμπι, μάλιστα κατά καιρός, σε συνεντεύξεις έχει πάρει. Στη σκηνή, Μπέτση, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη. Νέος τοπίος είσαι. Τι θες τώρα, να πληρωθείς? Ας πούμε, εγώ έχω δουλέψει σε περίπτερο, έχω δουλέψει σε σούπερ μάρκετ, πήγαινα και φτιάχνα αυτές τις τυράντες με τις προσφορές. Αλήθεια. Έχω κάνει διάφορες δουλειές, ταξιθέτη, σε σινεμά, φροντιστής, σε θέατρο. Σε απολαμβάνουμε στον παράδεισο των κυριών που πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Θέλω να μου πεις για αυτή την εμπειρία. Είναι από τα ωραιότερα πράγματα που μου έχουν συμβεί. Οφείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στη Μιράντα Ροσταντή, που έκανε το casting και με κάλεσε για το ρόλο, και στο Γιάννη Βασιλιάδη και το Σταμάτη Πατρώνη, τους σκηνοθέτες της σειράς, που τελικά με επιλέξανε. Εγώ κάνω το Ζήση Βουδούρη, έναν πρώην αστυνομικό,
ο οποίος μπλέκεται σε πολλά, ξέρει πολλά, σχεδόν για όλους. Όμως είμαστε εδώ, στο Θέατρο Νους, και έχουμε το ξύπνημα της Άνοιξης. Σε σκηνοθεσία Κώστα Παπακοσταντίνου και μετάφραση της Αλεξάνδρας Βουτζουράκη, νέα μετάφραση, ένα απίστευτο έργο. Γράφτηκε πριν 130 χρόνια. Εδώ με το πανέμορφο κορίτσι μου. Αυτά τα σημάδια είναι από το περσινό Survivor. Αχ, αυτά τα σημάδια να είναι από το περσινό Survivor, αλλά ναι. Εντάξει, εγώ έχω βρει τη λύση. Ναι. Θα την πω μετά. Θα την πω και στις τηλεθεάτριες. Άρα δεν θα πας τώρα στο καινούριο για να μην κάνεις καινούργια σημάδια. Θα πάω, Μπέτη μου, γιατί έχω βρει το μυστικό. Έχω βρει εδώ τον ορό σαλιγκαριού, τη Ζολή Ζολή, που θεραπεύει σημάδια, πανάδες. Γιατί γύρισα και με πανάδες από το παιχνίδι. Και πανάδες σου άφησε και πανάδες, το παιχνίδι, τι άλλο. Αλλά θα πάω γιατί έχω βρει το μυστικό, το οποίο θα με κάνει ξανά να επανέλθει το πρόσωπό μου και το δέρμα μου. Πριν πάμε τώρα όμως στο μυστικό, θα μου τα πεις και αυτά. Θέλω να μου πεις, πας ρε παιδί μου, γιατί γυρίζεις σελίδα, αφήνεις το ένα κεφάλαιο πίσω σου. Τελείωσε αυτό που υπήρχε για σένα. Οπότε το βλέπεις και σαν έναυσμα να αλλάξεις, να δεις μια αλλαγή στη ζωή σου, να πας να ζήσεις κάτι άλλο εκεί. Δεν θα πήγαινα αν δεν είχαν έρθει έτσι τα πράγματα στα προσωπικά μου, είναι η αλήθεια. Για μένα ήταν προτεραιότητα η σχέση μου και ο άνθρωπός μου, αλλά τα πράγματα στη ζωή κάποιες στιγμές έρχονται χωρίς να τα έχουμε έτσι σχεδιάσει και μιας και χώρισα, σκέφτομαι να πάω έτσι λίγο να ξεφύγω και επειδή το Survivor είναι ένα παιχνίδι που εμένα μου έχει αφήσει πολύ γλυκιά γεύση, θέλω να το ξαναζήσω, γιατί όχι. Είναι πολύ ωραία η επαφή με τη φύση, τα αγωνίσματα. Είναι ωραία. Τώρα που το βλέπεις, πιστεύεις ότι μπορείς να ανταγωνιστείς όλα αυτά τα κορίτσια? Γιατί βάλαν και δυνατές κοπέλες, έτσι και από παλιότερα χρόνια στο Survivor. Δεν το βλέπω, Μπέτη μου, είναι η αλήθεια. Δεν το βλέπω συνειδητά, διότι από την ώρα που σκέφτηκα να πάω, θέλω να πάω και να είμαι αντικειμενική με όλους. Και δεν θέλω να μπω στο παιχνίδι και να αρχίσουν να με ρωτάνε πάντα πώς γίνεται κάποιος που έρχεται, τι γνώμη έχουν για μένα έξω, τι λένε για μένα έξω. Οπότε θέλω να είμαι ακέραιη στο χαρακτήρα μου και να πάω και με όποιον έτσι έρθω κοντά να έρθω, γιατί θα έχω εγώ τους λόγους μου και όχι γιατί θα είναι αγαπητός στον κόσμο ή μισητός αντίστοιχα. Παρόλο που βλέπουμε πολύ έντονα το στοιχείο του reality και φέτος, έτσι. Πολύ έντονα. Πολύ. Βέβαια, βλέπουμε και καινούργιες έρωτες, καινούργιοι έρωτες να γεννιούνται, που ξέρεις. Μπορεί και εσύ εκεί, τόσο ωραία παλικάρια έχει μέσα. Ναι. Μπορεί να πας εκεί. Ποτέ δεν ξέρεις, Μπέτη μου, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι έτοιμη. Είναι πολύ πρόσφατο, θέλω το χρόνο μου. Προτεραιότητά μου είναι η δουλειά μου, τα επαγγελματικά μου και okay, να πάω και στο Survivor, γιατί έτσι θα μου κάνει πολύ καλό μέσα στην ψυχούλα μου. Ασχολείσαι με την ομορφιά γενικότερα. Σου αρέσει να περιποιείσαι τον εαυτό σου? Και σε ποιον δεν αρέσει, και σε όλες τις γυναίκες δεν μας αρέσει. Λοιπόν, για πες μας λοιπόν για αυτά τα καινούργια πράγματα που μας έφερε σήμερα εδώ, που φαίνονται πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, όπως σου είπα, εμένα το Survivor μου άφησε πανάδες. Πάρα πολλά κορίτσια και κυρίες μου στέλνουν μηνύματα στο Instagram και μου λένε, Βρυδίκη, πώς κατάφερες να βγάλεις τις πανάδες από το πρόσωπό σου. Και εγώ έχω μετά την εγκυμοσύνη πανάδες. Και λόγω του, όχι μόνο της έκθεσής μας στον ήλιο, αλλά και λόγω ορμονών. Ορμονικών, ναι, βέβαια. Οι πανάδες είναι κάτι συνηθισμένο στο πρόσωπο των γυναικών. Εδώ λοιπόν είναι ο αυθεντικός ορός του σαλιγκαριού, ο οποίος θέλω να βάλεις και εσύ στο χέρι σου. Έχει τεράστιο ποσοστό μέσα της βλένας του σαλιγκαριού, η οποία είναι γνωστή της για τις αναπλαστικές της ιδιότητες. Φαντάσου ότι το σαλιγκάρι, όταν έχει κάποια ρογμή το κέλυφος του, εκρήγνει τη βλένα και αναπλάθει. Οπότε αυτός εδώ είναι ένας αναπλαστικός ορός, ο οποίος κάνει και για πανάδες και για ρητίδες. Και επειδή μας βλέπετε και εγκυούλες για ραγάδες και για τις κόκκινες πρόσφατες και για τις λευκές, για τα πάντα όλα, χρησιμοποιείται από την ακμή, από την εφηβεία. Είναι. Άρα κάνει και για ακμή. Και για ακμή, ναι, και για ουλές και για κάψιμο. Εγώ χθες έπεσα και χτύπησα, βάζω εδώ και στα σημάδια για να φύγουν. Και 2-11-180-80, τώρα οι 100 πρώτοι θα πάρετε έναν ορό σαλιγκαριού, συν ένα δώρο, συν ένα lipstick matte liquid, εντελώς δωρεάν, κάτω από 20 ευρώ. 2-11-180-80 για Ελλάδα και για Κύπρο, 77-77-68-66 και μέσω του site worldofbeauty.gr τώρα. Οι 100 πρώτοι θα πάρετε δύο ορούς σαλιγκαριού, συν ένα matte liquid lipstick, το φοράω όλη μέρα, παιδιά. Το έχω βάλει τώρα, θα πάω γυμναστήριο, θα υδρώσω, θα ξεϊδρώσω, θα φάω, θα πιω, αυτό θα μείνει στη θέση του. Και όπως σας είπα, σε όποιο σπίτι μπει αυτό εδώ το μαγικό προϊόν, θα το εκμεταλλευτεί όλη η οικογένεια.
Τώρα καλείτε οι 100 πρώτοι στο 211-180-80 και για την Κύπρο 77-77-68-66 και μέσω του site World of Beauty. Όσοι μπείτε τώρα, οι 100 πρώτοι, θα πάρετε έναν ορό σολυγκαριού συν ένα δώρο, ο αυθεντικός ορός της Ζολή Ζολή συν ένα matte liquid lipstick, το οποίο είναι paraben free, έχει βελούδινη υφή στα χείλη, δεν τα ξεραίνει. Και τα προϊόντα μας, να πω ότι είναι δερματολογικά ελεγμένα, γι' αυτό χρησιμοποιούνται από την εφηβεία και μετά. Πάντως απορροφήθηκε τελείως. Και έχει μυρίζει υπέροχα, γιατί ακούνε βλένα και μπορεί να τρομάζουν. Όχι, ναι, παιδιά, μυρίζει υπέροχα. 2-11-180-80 τώρα για την Ελλάδα και για την Κύπρο. 77-77-68-66. Καλείτε τώρα. Σπάστε τα τηλεφωνικά κέντρα. Φιλάκια πολλά στην Κύπρο, γιατί σας αγαπάω. Και μέσω του site worldofbeauty.gr, ένας ορός συν ένας δώρος συν matte liquid lipstick που το φοράω σε πολλές αποχρώσεις, εντελώς δωρεάν και όλα αυτά κάτω του 20 άρικου. Καλείτε τώρα, 211-180-80 και Κύπρος 77-77-68-66. Να σου πω αυτό. Ο σέρουμ φαντάζομαι ότι μπορώ να το φοράω και πρωί και βράδυ. Το πρωί κάτω από την αντιλιακή μου και το βράδυ κάτω από την νυχτώση αντιρρητική. Ακριβώς. Ακριβώς, και μπορείς να αντικαταστήσεις και την κρέμα ημέρας και την κρέμα νύχτωσης σε καθαρό δέρμα. Για όλες τις ηλικίες, έτσι. Για όλες τις ηλικίες, για όλους τους τύπους δέρματος, δερματολογικά ελεγμένα. Λοιπόν, εγώ φοράω αυτό εδώ, αυτό θα το πάρετε πολύ ωραίο βγαίνει το χρώμα αυτό, ε. Είναι φανταστικό. Υπέροχο. Και κόκκινο, και αυτό κόκκινο που είναι πιο νουντ, αλλά ωραίο νουντ που αφήνει και λίγο χρώμα, ρε παιδί μου, να είναι και τελείως άχρωμα τα χείλη. Εμένα δεν μου αρέσει να είναι και τελείως. Ναι, ναι. Και αυτό που και είναι γυαλιστικό. Διάφανο. Α, για να το βάλεις, αν θέλεις να έχεις μια πιο λαμπερή, ας πούμε, έτσι, πιο ακριβώς, λαμπερά χείλη, πιο juicy. Λοιπόν, καλείτε τώρα στο 211-180-80, τώρα οι 100 πρώτοι, θα πάρετε δύο ορούς σαλιγκαριού, τον αυθεντικό ορό σαλιγκαριού με full βλένα από το σαλιγκάρι, το οποίο είναι ένα θαυματουργό προϊόν. Οι 100 πρώτοι θα πάρετε ένα συν ένα ωρό δώρο, συν matte liquid lipstick, το φοράω, θα το φοράω όλη μέρα και στο γυμναστήριο, θα τρώω, θα πίνω, δεν φεύγει. Με πολύ ωραία βελούδινη υφή. Θέλω να πω, μιας και βάζω στα χεράκια, ότι έτσι οι ηλικίες που αρχίζουν και μεγαλώνουν οι άνθρωποι και βγάζουν κάποιες χρωματιστές κοιλίδες. Πανάδες εδώ στα χέρια. Πανάδες στα χέρια, και νιώθουν άβολα να τα δείχνουν. Και για αυτή την περίπτωση κάνει. Καλείτε τώρα στο 211-180-80 για την Ελλάδα και για την Κύπρο μας. 77-77-68-66. Δύο ωροί σαλιγκαριού συν matte liquid lipstick, paraben free, εντελώς δωρεάν, και τα τρία προϊόντα κάτω από 20 ευρώ. Η ομορφιά που με ρώτησες, αν μου αρέσει να είμαι όμορφη και σε ποια δεν αρέσει να είναι όμορφη, αλλά εδώ μιλάμε για μια πάρα πολύ προσιτή τιμή που μπορεί η κάθε κυρία φίλη που είναι αυτή τη στιγμή στο σπίτι και μας βλέπει να τα κάνει δικά της και να μεταμορφωθεί. Από την πρώτη κιόλας εβδομάδα θα δείτε αποτελέσματα. Οι 100 πρώτοι που θα καλέσουν τώρα όμως στο 211-180-80 για την Ελλάδα και στο 77-77-68-66 για την Κύπρο, αλλά και μέσω του site worldofbeauty.gr, θα πάρουν αυτή την υπερπροσφορά. Τρία προϊόντα, δύο ωρού σαλιγκαριού και ένα matte liquid lipstick από τη The World of Beauty και τη Ζολή Ζολή, εντελώς δωρεάν από εμένα για εσάς με πολύ πολύ αγάπη. Κρύψτε το αυτό παίρνοντας μαζί σου φεύγοντας για Survivor, κρύψτε το κάπου. Δεν με αφήνουν, βρε. Κρύψτε το τώρα, σου λέω κάπου να βάζεις λίγο ώρα. Θα γυρίσω και θα αρχίσω εκεί και θα πασαλίγω με πάλι και όλα καλά. Καλείτε τώρα στο 211-180-80. 211-180-80 για την Ελλάδα. Δύο ωρού σαλιγκαριού συν matte liquid lipstick, εντελώς δωρεάν, 100 πρώτοι. Λίγα δευτερόλεπτα έχουν μείνει. Σηκώστε το τηλέφωνο 211-180-80 και στην Κύπρο. Βλέπετε τα τηλέφωνα εδώ στην οθόνη. Σε ευχαριστούμε πολύ, κορίτσι μου. Και εγώ να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία. Εμείς θα σε βλέπουμε από εδώ. Ευχαριστώ. Και θα σε εμψυχώνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ παρέα με τον Αλέξανδρο Αντωνόπουλο. Να φανταστώ ότι εσύ δεν λες αυτό το τραγούδι. Αυτό το τραγούδι το λέω. Αυτό λες το τραγούδι. Ναι, ναι. Από το λέει, ότι το κάνω τα παιδάκια. Ναι. Εγώ λέω μια κατσικούλα μικρή και μόνη. Ναι, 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 ναι. Αυτό. Έχεις ξαναπαίξει ποτέ με παιδιά? Έχεις ξαναπαίξει στο θέατρο με παιδιά? Όχι. Είναι η πρώτη φορά. Νόμιζα ότι θα με ρωτήσεις αν έχω ξαναπαίξει στο θέατρο. Έχω ξαναπαίξει. Έχω παίξει μερικές φορές. Με παιδιά δεν έχω ξαναπαίξει. Πρώτη φορά, ε. Δεν υπάρχει. Δεν musical έχεις ξανακάνει? Όχι. Α, πρώτη φορά και musical και ναι, με παιδιά. Ναι, ναι, ναι. Και πώς είναι αυτή η εμπειρία? Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Τρελαίνομαι. Τρελαίνομαι. Δεν είναι τρομερή. Εκεί στο θέατρο, τι κάνεις εσύ backstage? Είναι...
Βρε μοζέλ να σου πω και σένα. Σας μιλάω ότι περνάω καταπληκτικά. Έχω χρόνια να περάσω. Τόσο ωραία. Δηλαδή, αυτό τα παιδιά σου δίνουν ζωή, ρε παιδί μου. Και τα χαζεύεις γιατί είναι τρομεροί επαγγελματίες. Αυτό είναι που σε κάνει. Είναι συγκλονιστικοί επαγγελματίες. Όλα τα να. Αυτό το παιδάκι που έκανε έτσι. Αυτό. Πεθαίνω για αυτά τα παιδιά. Έχω μία αυτή την Αριάδνη, την οποία έχω ερωτευτεί παράφορα, είναι 6,5 χρονών. Με έχει δύο κεφτεδάκια εδώ τεράστια και όλο παίζουμε κυνηγητό. Τώρα που κάνεις έτσι, έρχεσαι σε τέτοια επαφή με τα παιδιά, το σκέφτηκες ότι γιατί δεν έκανα εγώ ρε παιδί μου ένα δικό μου παιδί, ή θα μπορούσα να υιοθετήσω ένα παιδάκι. Όχι. Ποτέ δεν μου πέρασε από το μυαλό. Δεν σου βγήκε ποτέ αυτό σαν. Αν μου είχε βγει θα το είχα κάνει. Τώρα είναι πολύ αργά. Αλλά θέλω να πω ότι η χαρά μου που παίζω σε αυτή την παράσταση, καταρχάς, την παράσταση την έχει κάνει. Πώς είναι ο ορθοπαιδικός που έχει, πώς το λένε, ειδικεύεται στα γόνατα. Ναι. Η Θέμης Μαρσέλου είναι η σκηνοθέτης που ειδικεύεται στο musical. Ναι, είναι μέτρο για το musical. Ένα αυτή καταπληκτικό. Έχει και μουσικές γνώσεις η Θέμη. Πάρα πολλές. Πιανίστρια σπουδαία. Να σε ρωτήσω, όταν είσαι πάνω σε σκηνή με τα παιδιά, λειτουργείς προστατευτικά ή είναι ένας επαγγελματίας απέναντί σου επίσης όρις? Καταρχάς είναι τόσο επαγγελματίες τα παιδιά, μπορείς τα παρασκήνια να μην μπορείς να τα κάνεις καλά, είμαστε συνέχεια. Μη μιλάτε, μη φωνάζετε συνέχεια. Ναι. Για αυτό το πράγμα δεν γίνεται συνέχεια. Γιατί είναι τώρα παιδιά. Είναι έξι παιδιά και η Άννα Μαρία που κάνει τη μεγάλη κόρη είναι 20 χρόνων αυτή. Αυτή είναι επαγγελματίες κανονική. Υπέροχη, δεν το συζητώ. Αλλά τα παιδιά στα παρασκήνια δεν συμμαζεύονται, στη σκηνή είναι στρατιώτες. Είναι πιο πειθαρχημένα, πιο σωστά, δεν ξεφεύγουν. Δηλαδή κάνουν χορογραφίες δύσκολες, ναι. Φωνές, κάνουν τριφωνίες. Ναι. Αυτή η Θέμης δεν είναι φοβερή, αυτό το έλεγα τον Δημήτρη προηγουμένως. Καθόμαστε στα παρασκήνια, είμαστε στο ίδιο καμαρίνι. Ήμασταν στο ίδιο καμαρίνι στο κολέγιο, τώρα θα πάμε στο μείζονος ελληνισμού. Ελπίζω και εκεί να είμαστε στο ίδιο καμαρίνι, ο Κακούρης, η Μαντό. Καλά, άλλην που την έχω ερωτευτεί, δεν υπάρχει αυτή η γυναίκα. Σαν να σου ανοίχθηκε ένας νέος κόσμος που κάνει. Δηλαδή, επειδή δεν είχες ξανακάνει musical και κάτι με μουσική, ας πούμε. Είναι ένα είδος θεάτρου που τρελαίνομαι και που δυστυχώς δεν το έφερε η τύχη ποτέ να κάνω. Αν σου πω ότι είναι το είδος του θεάτρου που μου αρέσει πολύ περισσότερο από όλα τα άλλα. Κοίτα να δεις τώρα που σου ήρθε. Ναι, σε φοβίζει τώρα κάτι, σε φοβίζει το τραγούδι, ας πούμε. Τι σε κρατούσε πίσω σε αυτό? Όχι, Δημήτρη μου, δεν μου είχαν πει. Αυτό που μου λένε, γιατί δεν παίζετε στην επίδαυρο, γιατί άμα δεν μου πούνε, πώς θα παίξω από μόνος μου? Δεν είχε καημό, φαντάζομαι. Δεν λέει στην τηλεόραση. Άμα δεν μου πούνε, πώς θα κάνω? Ναι, αλλά εσύ πρόσφατα είπες. Τώρα, τώρα δεν προλαβαίνομαι. Πώς έγινε αυτό? Δεν ξέρω. Αυτό το έλεγα προηγουμένως. Με το ένα πόδι στον τάφο, τώρα θα κάνεις καριέρα. Δεν προλαβαίνω, κάνω δεύτερη καριέρα. Είπες ότι επιδιώκεις εσύ. Δεν είχες ποτέ εσύ σκέψη να πεις, θα ήθελα να κάνω αυτό. Να πας εσύ να προτείνεις πράγματα. Όχι. Γιατί δεν το έκανες αυτό ποτέ? Ποτέ στη ζωή μου. Πάντα περίμενα να με πάρει κάποιος το τηλέφωνο. Γιατί? Δεν έχει γιατί ιδιότητα. Γιατί έτσι είναι όμως. Δεν είναι πάντα έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που διεκδικούν ένα ρόλο. Πάνε και ζητάνε. Θέλω να παίξω, κυρία Μαρσέλο, ένα ρόλο σε ένα musical αύριο μεθαύριο. Όχι. Έχετε στο νου σας? Όχι. Θυμάμαι τότε που κάναμε πολύ παρέα με το Φέρτη. Να σου πω ένα ναι. παράδειγμα τέτοιο. Που κάναμε πάρα πολύ παρέα. Και μου διηγεί το ένα έργο. Που θέλω να κάνω το χειμώνα αυτό το έργο και είναι πάρα πολύ ωραίο. Και όσο μου το διηγεί, το λέω. Αυτό είναι δικό μου ρόλο. Να λέω μέσα μου. Μούγκα. Και αφού περνάει το μισό καλοκαίρι, μου λέει ο Γιάννης, μήπως θες να παίξεις αυτό το ρόλο? Πες το ρε ο Χριστιανέ μου. Και λέει, μα εσύ γιατί δεν μου το λες? Εγώ θα σου το πω. Δεν μπορώ εγώ να σου. Να αυτοπροταθώ. Όχι, ποτέ. Πάντα περιμένω να μου προτείνει κάποιος άλλος. Τώρα λοιπόν με πήρε η Θέμη στο τηλέφωνο, είπα αμέσως ναι, χωρίς δεύτερη συζήτηση. Απλώς είπα, μπορώ να τραγουδήσω. Ναι, θα κάνουμε πρόβα και άμα. Εντάξει, είναι και πολύ εύκολο αυτό το τραγουδάκι, πάρα πολύ εύκολο. Είχε άλλα δύο τα οποία τα κόψαμε. Όχι όμως επειδή δεν μπορώ να το τραγουδήσω. Ναι, καλά. Να τα λέμε και αυτά. Να τα λέμε και αυτά, γιατί είχε και χορό και τραγούδι, αλλά δεν προλαβαίνουμε. Ήδη είναι τρεις ώρες. Mm. Αποθυμένα έχεις από τη δουλειά? Κανένα. Δηλαδή δεν το κουβαλάς και τέτοιο ότι δεν έπαιξε και στην επίδαυρο? Άντε, έχω παίξει την επίδαυρο. Ως νέος έχω παίξει την επίδαυρο. Ναι, έχω παίξει. Ως πια αναγνωρισμένος τοπίος δεν πήγες? Ως πια ένας μεγάλος διάσημος τοπίος, όχι. Που παραλίγο να σε χάσει και το θέατρο γιατί ήσουν πιανίστας και από ατύχημα. Μπράβο, βρε Μπέτη μου. Από ατύχημα. Σπουδαίος πιανίστας, ας πούμε, καριέρα. Θα γινόμουν, υποτίθεται. Τι υποτίθεται, θα γινόσουν. Στα 16 μόνο, στα
σταμάτησε αυτή η καριέρα. Να μεγάλωνε σε ένα σπίτι με την Παξινού για τον ναι. Μινωτή. Ναι. Δεν πέρασε πιο πριν από το μυαλό σου. Δηλαδή η ανάγκη σε έκανε, επειδή δεν έγινε πιανίστα, λε, α γίνω ηθοποιό. Ο αδερφός μου και δεν έγινε. Παπ. Σε τάπωσε. Τώρα τι να πω. Δεν σύντομα κάτι άλλο για την οικογένεια. Η γιαγιά, η Παξινού, ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ σπάταλη. Ναι. Έχει πει, νομίζω, εσύ ότι έπαιρνε ταξί, α πούμε, δηλαδή να πάει στο Παρίσι με το ταξί. Ναι. Τέτοιες ακρότητες. Ναι. Από αυτό πήρε εσύ καθόλου. Είσαι σπάταλος. Δεν έχω πάρει το ταξί. Είσαι οικονόμος, το ταξί το πήρε. Όχι, είμαι. Το πήρε το ταξί για να έρθω εδώ. Ναι. Αλλά δεν οδηγεί όμως. Δεν το πλήρωσα εγώ, το πληρώσατε εσείς. Δεν οδηγεί όπως δεν οδηγούσε η Ελλάδα. Πώς δεν οδηγώ. Οδηγεί καλά, τι λέω. Άκου τώρα. Δεν θυμάσαι που ερχόμουν στην καραντίνα κάτω από το σπίτι σα. Χειρότερα. Σπάταλος είσαι, είσαι οικονόμος, πώς είσαι. Είμαι κανονικός. Ούτε σπάτανος, ούτε τσιγκούνης. Όχι, τσιγκούνης καθόλου, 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 καθόλου. Παναγία, μακριά άρα, από μένα. Άρα δεν είναι είμαι σου, κανονικός. Δεν σου έχει μείνει τέτοιο ότι δεν άφησε πίσω μια περιουσία που θα μπορούσες όχι, και εσύ όχι, να πάρεις κομμάτι από αυτή, ας πούμε. Καθόλου, καθόλου. Παρ' όλα αυτά, όμως, τον παππού δεν τον συγχώρεσες. Μου έκανε εντύπωση αυτό. Μα πώς να τον συγχωρήσω, ρε παιδί, με αυτά που μου έκανε. Πιαστήκατε στα χέρια, πήγατε στα δικαστήρια. Αυτό πιστεύεις ναι. ότι μπορεί να έγινε, ίσως γιατί μπορεί να σε βλέπει ανταγωνιστικά. Έχει περάσει από το μυαλό σου. Μα τι ανταγωνιστικά, εκείνος ήταν ο παππούς μου και εγώ ήμουν γνωστή κάνει, ανταγωνισμό όμως, να είχαμε. Άφηνε... Εκείνος ήταν ένας μεγάλος ηθοποιός, κυριολεκτικά γιατί δεν είσαι μεγάλος. Εσύ μεγάλος ηθοποιός. Τι? Δεν είσαι εσύ μεγάλος ηθοποιός. Στην ηλικία μεγάλος εμένα. Τότε που είσαι τσακωνός, δεν είχες κάνει ακόμα καριέρα μεγάλη, είχες κάνει. Ήμουν ένα μικρό παιδί, ήμουν 25 χρονών και εντάξει. Δηλαδή, μήπως τα... γιατί είχες πει ότι για κάτι συνδικαλιστικά τσακωθήκατε, δεν του άρεσαν αυτά του παππού, αλλά καθόλου, ναι. μήπως έβλεπε τη συνέχεια και αυτός είχε... μεγάλωνε, έφευγε από τη ζωή σιγά-σιγά και μπορεί δεν να... Δεν ξέρω, τώρα είναι πολύ δύσκολο να το ρωτήσουμε. Πάει, τώρα είναι περασμένα ξεχασμένα. Αφήστε τα αυτά. Ναι. Λοιπόν. Εμάς μας ενδιαφέρουν τα τωρινά. Η μελωδία της ευτυχίας τώρα που μεταφέρεται στο μείζονος ελληνισμό. Οπότε ξεκινάτε και το Σάββατο. Το Σάββατο, ναι. Και θα παίξετε για πόσο καιρό. Κοίταξε, δυστυχώς μόνο 2 εβδομάδες, γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα. Θέλαμε να παίξουμε όλο το Φεβρουάριο και υπάρχει ένα πρόβλημα μέσα στη μέση του Φεβρουαρίου, τη 11 του μηνός. Που για κάποιους λόγους δεν μπορεί να γίνει παράσταση. Ναι, προφανώς θα έχει κάτι άλλο, οπότε δεν γίνεται. Ναι. Και δεν θα συνεχίσετε μετά. Άρα είστε για 2 διήμερα και θα δούμε. Και θα δούμε, ναι. Η πρόθεση της επιχείρησης είναι να πάει για παραπάνω. Γιατί πήγε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά σε ένα δύσκολο θέατρο. Δύσκολο με την έννοια ήταν στο κολέγιο που δεν ξέρω πόσο γνωστό θέατρο είναι αυτό. Ναι. Δεν είναι θέατρο στις πιάτσες, ναι. Πούμε. Όμως γίνονται είναι θέατρο ενός κολεγίου. Αυτό. Δεν είναι θέατρο ανοιχτό στο κοινό. Ότι εγώ δεν ήξερα. Γίνονται παραστάσεις, έχει ρεστάλο Πάριος, έχει αυτά. Γίνονται διάφορα. Είναι και πολύ ωραίος ο χώρος. Πάρα πολύ. Και είναι θεατράρι. Είναι 850 θέσεις. Είναι πολύ μεγάλο θέατρο. Τώρα, αν χτυπούσε το τηλέφωνο και σου λέγανε, έλα να παρουσιάσει ένα δελτίο ειδήσεων. Απαπα, Παναγιά μου. Όχι, από μακριά. Έστω και για τρολιά, λέω. Ναι. Τι ωραίο θα ήταν. Ή να γράφανε, παιδί μου, ο Μιχάλης με τον Θανάση ένα έργο, αφού είστε τόσα χρόνια φίλοι, να γράψουν ένα έργο που να κάνει έναν Άγκορμαν. Τι, δεν κάνανε το Δύση Ξαμαρτίν τον Άγκορμαν, δεν έκανα. Καλά, λες, το Δύση Ξαμαρτίν τον Άγκορμαν. Και μάλιστα επειδή τα παιδιά αυτά. Πάντα μου κάνουν. Να, εδώ. Ναι. Μου κάνουν διάφορα. Στο πρώτο επεισόδιο. Τελειώνει το πρώτο επεισόδιο που. Όχι, δεν θυμάμαι αν τελειώνει. Που είμαι εγώ και λέω. Είμαι παρουσιαστής ειδήσεων και λέω, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εδώ τελειώσαμε. Νεότερες ειδήσεις αύριο, ξέρω κάτι τέτοιο. Και είναι η Μεντή στο σπίτι και βλέπει και λέει. Άναχα δις κρύε. αυτή ήταν η πρώτη μου εμφάνιση στο δελτίο ειδήσεων στο Δύση Ξαμαρτίν. Όχι, ποτέ. Το έκανα 17 χρόνια, φτάνει. Τώρα είμαστε για τα musical και για τέτοια. Ναι, η ζωή δεν στα έφερε τόσο ρόδινα, ρε παιδί μου, γιατί όλα αυτά τα χρόνια πάντα δεν σταμάτησες ποτέ να δουλεύεις και χρειαζόταν να δουλέψεις. Τι πιστεύεις ότι θα μπορούσες να κάνεις, τι άλλη δουλειά θα έκανες, ας πούμε. Ή μπορεί να θες να δοκίμαζες κάτι, να θες να δοκιμάσεις κάτι. Δοκίμασα να πάω στη δουλειά του πατέρα μου που ήταν βιομήχανος κρασιών. Ναι. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Καθόλου. Δηλαδή, προσπάθησα 6 μήνες. Να μάθεις, να γνωρίσεις. Ναι, τα έμαθα όλα. Που έχει ενδιαφέρον αυτό. Και ήμουν πάρα πολύ. Πάρα πολύ, γιατί είναι πραγματικά μια τέχνη αυτό. Βέβαια. Από το αμπέλι να μετά να πιεις κρασί. Και κερδοφόρα. Ναι. Πολύ κερδοφόρο. Ναι, αλλά δεν μ' άρεσε καθόλου. Αφού μ' άρεσε αυτό. Ναι. Λέω ρε παιδί μου, υπάρχουν και ηθοποιοί που μπορεί να μείνουν και εκτός σεζόν και ένα και 2 φορές. Όχι, έχω μείνει μια φορά στη ζωή μου εκτός σεζόν. Μία.
Αλλά δεν μπορώ να φανταστώ τι άλλο θα μπορούσα έχεις να κάνω. Έχεις χάσει χρήματα από εταιρείες, από ρόλους, να μην πληρωθείς, ας πούμε, από σύρρε ναι, και βέβαια, τέτοια. Βέβαια. Έχεις χάσει, ε. Δεν νομίζω πως υπάρχει ηθοποιός που δεν έχει χάσει. Εγώ μέχρι στιγμής, δόξα τω Θεώ, δεν μου έχει τύχει. Δεν έχω εγώ δύο φορές έχω χάσει. Δηλαδή, μία φορά ήταν εσύ είσαι μικρό κοριτσάκι, βέβαια. Γιατί ήταν μια χαρά είσαι. Δεν πρόλαβες τη βιντεοκασέτα. Πώς δεκαετία 80. Τη δεκαετία, ναι. Την έβλεπα τη βιντεοκασέτα. Τη βλέπαμε εμείς. Εμείς τη γυρίζαμε όμως. Ναι. Εγώ έκανα μία, έχω κάνει μία. Έλεγα δεν θα κάνω. Μετά όμως τα λεφτά ήταν πάρα πολύ καλά. Και πολύ ξεπέτα, δηλαδή μιλάμε για... Τρεις μέρες γυρίζαμε ταινία. Ναι, σε τρεις μέρες γύρισμα, μια μισή ώρα κασέτα. Και αποφάσισα να κάνω μία. Δεν την πληρώθηκα. Ποτέ. Όχι, αυτή δεν την πληρώθηκα. Αυτό που ήταν και τα πολλά λεφτά, αυτό δεν πληρώθηκε. Αυτό. Και το μάθαμε την τελευταία μέρα ότι δεν θα πληρωθούμε και κάναμε επανάσταση να μην γυρίσουμε την τελευταία μέρα και πήραμε χιλιάδες διαβεβαιώσεις και μετά πήραμε, ξέρετε τι πήραμε. Αυτά που πήρε και ο Βηρών Πάσχος. Ακριβώς τα ίδια. Πήγαμε στα δικαστήρια, τα κερδίσαμε όλα και φυσικά δεν πήραμε τίποτα. Και η συνεχεία ένα άλλο σύριαλ στον Αντένα, μπορώ να το πω κιόλας και το όνομά του, δεν έχω κανένα πρόβλημα, το αμάρτημα της μητρός μου, είναι και σχετικά πρόσφατο. Σχετικά και εκεί δεν πληρωθήκαμε. Μάλιστα. Και εκεί ήταν και πολλά λεφτά. Τώρα ετοιμάζεις κάτι τηλεοπτικό. Βεβαίως ετοιμάζω. Α, για πες μας. Ετοιμάζω γιατί σου λέω τώρα δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω να απορρίπτω προτάσεις. Ναι, πολλές προτάσεις. Χτίζει καριέρα με τα όχι τώρα. Ναι. Καινούριο. Όχι με τα ναι. Λέω συνέχεια ναι. Σε όλα ναι. Λέω σε όλα ναι. Για πες το τηλεοπτικό τι είναι. Το τηλεοπτικό λοιπόν είναι ένα σύριαλ που λέγεται Ψυχοκόρες. Ναι. Που θα αρχίσει να γυρίζεται το Φεβρουάριο για την επόμενη σεζόν. Εποχής να φανταστώ. Yes, of course. Έρθε να φανταστούμε. Ωραία. Να μην φανταστείς έρθει, να φανταστείς Αντένα. Κακό μάλιστα. Έχεις κάνει. Κακό. Που θα κάνω τώρα. Τέλεια. Μπράβο. Ρε. Σταμάτα, Μωρή. Σταμάτα και να μιλήσουμε με έναν άνθρωπο. Αμέσως. Μπράβο. Ναι, εγώ τον κακό αυτό με τρελαίνει, ρε παιδί. Το διαπλεκόμενο, το σιχαμερό. Ναι, μ' αρέσει πολύ. Μα μαχαίρι όταν παγιδεύει, δεν ξέρω, έχουν ενδιαφέρον. Ναι, γιατί δεν έχω κάνει ποτέ. Όλο κάνω κάτι καλούς, κάτι αυτό. Όχι, τώρα δεν θα κάνω. Κάτι κατακαημένος, λέει. Ναι, και δεν μπορώ να το αποκαλύψω, αλλά το τέλος του είναι πάρα πολύ καλό. Α, ωραία. Ναι, γιατί το ξέρω πώς τελειώνει. Έχω στα χέρια μου 22 επεισόδια. Α, δεν είναι από αυτές τις σειρές που είναι 10 επεισόδια, ας πούμε. Είναι 60. Εγώ είμαι μέχρι τα 40. Μάλιστα. Δεν θα πω για ποιο λόγο είμαι μέχρι τα 40, θα μου κάνουν τα 40, δεν ξέρω. είναι ένας άνθρωπος που είναι μέσα στην πολιτική και μέσα στη διαπλοκή και μέσα στο ένας πολύ, πάρα πολύ, πολύ κύριος, πολύ αριστοκράτης βέβαια, αλλά με πάρα πολύ... Τι θα έπαιζε λαϊκό παιδί, θα έπαιζε τώρα, κατάλαβες. Γιατί. Της γειτονιάς, το κερατσίνι που λέγαμε πριν. Είναι πάρα πολύ καλός ηθοποιός. Μπορεί να παίξει τα πάντα. Ευχαριστώ. Δεν το δώσανε. Σας ευχαριστώ, κυρία Μαγκύρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, διαπλεκόμενο. Και κάνεις και ταινία. Και συνεχεία. Α, και ταινία. Θα κάνω μια ταινία που λέγεται «Κουραμπιέδες από χιόνι». Α. Κατά τον Μπαμπάδες με Ρούμι. Όχι, «Κουραμπιέδες από χιόνι», η οποία είναι χριστουγεννιάτικη ταινία. Είναι για του χρόνου τα Χριστούγεννα. Τι θα είναι αυτό, θες να σου πει κάτι. Ναι, βέβαια. Αυτό με τον Γιάννη Τσιμιτσέλη που λέγαμε. Μπράβο, είναι παραγωγή του. Ο Γιαννάκης, με τον οποίο έχω αυτή την εξαιρετική σχέση, θα ήταν. Να, ένα παιδί που θα ήθελα να έχω θα ήταν ο Γιάννης. Αν είχα ένα παιδί, θα ήθελα να είναι αυτό. Σκηνοθετεί και κάνει την παραγωγή της ταινίας. Yes, of course. Τέλεια. Και γράφει ο Μιχάλης με το Θανάση, από ό,τι έχω καταλάβει. Και ο Μιχάλης με το Θανάση. Και η Αγνή και ο Χάρης Σιώτης. Τέσσερις. Τέλεια. Αφού το ξέρεις. Τα λέω, να μην τα πω, δεν τα λες, μας πήρε η ώρα, θα βγούμε στο δελτίο ειδήσεων. Τι να κάνω κι εγώ. Τα λέω γρήγορα εγώ. Ο άνθρωπος δεν είναι πέτρα. Δεν μη χάνουμε. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα. Τελειώσαμε. Κάτσε, μην φύγεις, εμείς θα τα πούμε κι άλλα. Εμείς να σας ευχηθούμε να έχετε ένα υπέροχο μεσημέρι, απόγευμα και βράδυ. Πολλά φιλιά, αύριο 10 παρα 10. Ποιοι θα είναι εδώ πρωινιάτικα? Και είναι εδώ κι αυτοί. Γεια σας. Γεια σας.